YouTube. Όποιος θέλει μπορεί να πάει και από εκεί. Κατευθείαν για να μπούμε μέσα στο draft και να δούμε τι έχουν ετοιμάσει οι coaches. Hey, Fnatic coach, αν δεν θες beef, φίλε μου, χέρι στο μπανούλι. Οκ, deal. Ελπίζω να έχουμε deal. Based on the data that we have, this feels like a one-sided affair to me. Navi seem to be coming in as the heavy favorites based on what we've seen from their regular season. They've provided a large degree of consistency. I think they've showcased a spectacular dragon. Για να δούμε. Our ready check analysts were going through. Λοιπόν, πρώτο παιχνίδι, παιδιά, οι Navi μπαίνουν σαν μεγάλο φαβορί. Μετά από ένα τρομερό regular, περιμένουμε να κερδίσουν, αλλά είναι best of 3 και είναι το πρώτο best of 3 που θα δούμε φέτος στο LEC. Άρα το πρώτο draft θα φύγει. Μετά, I don't know. It was kind of we don't talk about it because Navi was like 9k up, but Fnatic did bring it back, and it was on the back of some great team fighting from Upset, from Vlad. Ultimately allowed them to secure the win. Now, I don't think that is a replicable formula. Είμαι αρκετά hype και δεν ξέρω, μου είπανε καινούργια γραφικά. Να δω και τι γραφικά έχουν φέρει, ρε φίλε. Θα είναι τίποτα μήνυ και θα λέω αυτό ήταν irrelevant. Ωραίος ο Ρίλετς, έχει δει Κορέα, κάνει λίγο διαλογισμό. I need some life in the mid lane. That's been the biggest disappointment for me with Fnatic, but I really want to see Vladdy step up. Και εγώ θέλω να δω τον Vlad σήμερα να καπάρει. Πραγματικά. I feel like he can be such a great player. I haven't seen it on Fnatic. I want to see him with confidence because I know Είναι τα ίδια ακριβώς γραφικά. It was a lie. Είναι τα ίδια ακριβώς γραφικά. What do you mean? King of the early game is kind of being thwarted in contrast to our young rookie of Relech. This man has already drawing that Ambessa ban alongside the Varus. It showcases Fnatic's respect. Ποιον είμαστε τώρα, με όποιον τραβάει η ψυχή σας, παιδιά. Η καρδιά θέλει αυτό που θέλει, δεν μπορείς να την αλλάξεις. Για να δούμε, τι θα, ο Coach The Rock βάζει το Rumble, βάζει το Jarvan. Από την άλλη έχουμε Yunara, Ambessa, Varus. Και βγάζει και την Vi του Razor. Και έχουμε βγάλει 3 junglers πρακτικά, βάζοντας μέσα και την Ambessa. Η Navi έχει τον Έλληνα coach, παιδιά, είναι ο Έλληνας coach. Και εννοείται είναι double elimination, όποιος χάσει πέφτει loser bracket. Ο Rihanna για Vlad και εμένα, ξεκινάμε πάρα πολύ δυνατά. Παίρνει το καλύτερο pick. Νομίζω αυτό είναι πολύ σημαντικό για τον Vlad για να ξεκινήσει με το δεξί. Το σκέφτονται αν πάνε με τον Azir. Θα πάνε με τον Azir λοιπόν, ένα πολύ κλασικό matchup που έχουμε δει πολλές φορές. Αλλά δεν περιμένουμε κάτι unique από αυτό. Ενώ εδώ μπορούν να πάρουν τον special jungle τους, αν θέλουν να πάρουν κάποιον jungler top lane που παίρνουν συνήθως. AD carry, υπάρχει ακόμα το priority στον Corki. Παιδιά, η Κορέα σταμάτησε να δίνει priority στον Corki και δίνει πάρα πολύ priority στα range supports. Δεν είμαστε Κορέα όμως. Βλέπετε, δεν είμαστε Κορέα, έχουμε ακόμα το δικό μας μέτα που δεν είναι κακό, δεν είναι κακό, απλά βλέπουμε ότι η Ευρώπη έχει ακόμα τα δικά της picks τα οποία επιλέγει. Γιατί στην Κορέα βλέπουν πάρα πολύ το Lucian πια κάποια AD carries, βλέπουν πάρα πολύ το Varus, βλέπουν το Jhin, τη Sivir, βλέπουν Enchanters. Βλέπουν Lulu, βλέπουν. Έχουμε τη Karma, Seraphine πάρα πολύ. Το As Seraphine αυτή τη στιγμή πονάει για να το παίξεις παντού. Αλλά θα πάρουν Kai'Sa Nautilus. Kai'Sa. Εναντίον Azir, Corki, Leona. Οκ, θα πρέπει να πάει κοντά, μπορεί να χτυπηθεί. Αλλά βλέπετε το Pryo. Έχουμε Kai'Sa νωρίς, melee supports, engage support, tanky supports, ειδικά αν πάρουν Leona. Η Yumeta, not bad, εγώ δεν παραπονιέμαι. Ο οποίος το θα κάνει Έλληνες, παιδιά, εγώ ξαναλέω, ο The Rock επέλεξε Fnatic, μπορούσε να επιλέξει άλλη ομάδα. Αλλά λέει αυτούς θέλω. Θέλω να έχουμε εμφύλιο. Όταν μιλάμε με τους coach, ναι, τους βλέπεις εδώ πέρα, είναι με τα ακουστικάκια τους, είναι full. Διαβασμένοι, βλέπετε ένα τετράδιο εκεί, αν κάνω zoom in μπορώ να δω τα pics τα οποία έχει γράψει ο Βολτής. Έναν τον Νοκ και να φύγει τον Οκοριάννα.
Αλλά εντάξει, η Οριάννα είναι πολύ καλό ζευγάρι με όλους τους junglers που είναι μετά αυτή τη στιγμή. Με τους junglers οι οποίοι ξεχωρίζουν είναι ο Σινσάο και ο Pantheon. Είναι οι πιο ενεργοί junglers στο early game. Πιστεύω ο Ράζος έχει γραμμένο τον Πανούλη. Ο Ράζος έχει γραμμένο στους πάντες. Το early game τους είναι δύσκολο. Πραγματικά ζορίζονται πάρα πολύ σε κάθε early game οι Fnatic και αν το ξεπεράσουν σήμερα μπορεί να κερδίσουν κιόλας. Super Strike, πήρε συγγνώμη. Είναι το καλύτερο mouse που έχω πιάσει στα χέρια μου, ρε. Το κλικ του είναι από άλλο γαλαξία, δεν καταλαβαίνεις. Αν δεν κλικάρεις με αυτό το mouse δεν θα καταλάβεις ποτέ τι θα πει κλικ. Δεν το λέω καν για πλάκα. Και όμως λέμε το Pro X2 Super Strike. Δεν έχει καν κλικ. Το βάζεις από την εφαρμογή. Αν το βάλεις από την εφαρμογή που έχει το ποντίκι, έχει και κλικ. Είναι insane. Πάνω ποντίκι, τι είναι φίλε μου. Άρα ήταν Jax. Εννοείται ρε φίλε, θα μπανάρουν Jax αφού άλλος είναι τρομακτικός με Jax. Έβγαλε βίντεο η Fnatic σήμερα που ρωτάνε τον Πανούλη σε φάση πώς νιώθεις μετά το game που έπαιξες όταν είχε Jax. Και λέει έπαιζα το καλύτερο μου champion, δεν σκεφτόμουν να κάνω τα mechanics, απλά μπορούσα να παίξω και ήμουν άνετος. Και είναι η αλήθεια. Φίλοι μου, Άραβα αξίζει πάρα πολύ. Και εφόσον είσαι Άραβας μπορείς να το πάρεις κιόλας. Ζαχέν Flex! Αρκετά hot flex. Μπούσα σέντου, μπούσα σκέρο. Πάμε τα αυτά. Μπορείς να πάρεις ρε φίλε τον Xin Zhao. Νομίζω ότι πρέπει να πάρεις τον Xin Zhao. Είναι πολύ καλός εδώ. Και να εκδικηθείς για το θάνατό σου από τον Ζαχέν. Είναι ωραίο το flex Ζαχέν ρε φίλε. Και τώρα βλέπουν το matchup. Και ανάλογα με το matchup που βλέπουν είναι σε φάση. Ξέρεις κάτι, μπορώ να κάνω counter το Renekton. Έχω καλή γωνία για να πάρω το τάδε. Παράδειγμα, Kennen ξαναλέω, που το Kennen εμένα μου αρέσει πάνω στο Renekton πάρα πολύ. Οπότε να λοκάρω Kennen να πάμε Zahen Jungle. Από την άλλη μπορεί να λέει ο Mainter θέλω να πάρω Cassante. Να φύγει το Cassante, βλέπω ότι οι αντίπαλοι έχουν σχετικά melee comp, μπορώ να παίξω το lane phase και μετά να μπω στα fights να κάνουμε plays. Coach The Rock μαζί με Mainter λογικά. Θα δούμε αν είναι ο Mainter ο Rillets που θα επιλέξει το pick. Είναι καλό comp για Zahen γιατί έχει όπως είπαμε πολλά μιλής, μπορεί να βαρέσει, μπορεί να στακάρει. Βλέπετε θα πάμε με τον Cassante, τον βγάζει από νωρίς από τον draft. Από τον Game 1 και επίσης μπορεί να κάνει survive το lane και μετά να abusari χωρίς να δέχεται damage. Γιατί το 2 item spike της Fnatic είναι περίεργο. Η Kais έχει τα 2 hit, αλλά δεν έχει διαλέξει ακόμα το route που θα πάει. Η Orianna στα 2 items κάνει damage, αλλά τι items θα πάει, γιατί αν πάει έστω και ένα από τα defensive, ο Cassante μπορεί να τανκάρει με λίγο MR. Άρα ο Cassante του λέει: εγώ στα 2 items των αντιπάλων θα είμαι beast. Anyway, πολλά πραγματάκια. Πάμε να κάνουμε prediction. Ποιος κερδάει Game 1, παιδιά. Είναι πάντα για το Game 1 το prediction. Πείτε μου ποιος πιστεύετε ότι θα πάρει τη σειρά πάνω. Θα το πω, είναι ωραία τα γραφικά που έβαλαν, φίλε μου. Είναι πάρα πολύ ωραία. Μοναδικά θα έλεγε κάποιος. Έχει secondary quest, το Zin με το Zahen. Όχι. Δυστυχώς. Τα drafts και τα δύο είναι playable. Και τα δύο είναι playable, δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιο γιατί είναι ανάλογα τα spikes των παικτών. Είναι το matchup στο mid, ο Vlad θα κερδίσει το matchup όπως πρέπει ή θα χάσει το flash του και μετά μπορεί να χάσει τη ζωή του. Ποιο είναι το play εδώ. Ο Renekton θα βγάλει cleaver γρήγορα για να abusάει το 1v1 και πιθανότατα και το 2v1 λόγω του pick του. Ή ο Cassante θα κατηθεί even, θα βγάλει γρήγορα πάρα πολύ armor και δεν θα πεθάνει ποτέ στο side. Είναι ερωτήματα τα οποία η Fnatic θα πρέπει να μας απαντήσει. Σαββατάριε. Όχ, μας έκανε follow ο Τσίπρας. Shout out. Κατά την ταπεινή μου γνώμη, λέει ένας, ο Πανόλης θα κουβαλήσει το game, το early game. Okay. Πάμε παιδιά, σήμερα είναι μια μέρα όπου ένας Έλληνας θα πάει στο winner bracket. Ο άλλος Έλληνας θα πάει στο loser bracket. Κανείς δεν φεύγει.
what would Relash be able to pull out at that point, you know? Άντλε, επειδή στην πόλη που θα γινόταν ο δήμαρχος της θέλει να το κάνει reschedule 2 μήνες μετά και προσπαθούν οι ομάδες να βρουν μέρος να κάνουν budget LAN. Σας πέταξαν έξω από εκεί που θέλετε να κάνετε LAN. Βας. Σεν του Ελλάδα να το κάνετε σπίτι μου ρε φίλε, θα βάλουμε 10 πισάκια, έχω καλό ίντερνετ, θα το κάνουμε εδώ. Ισχύει ότι έχουν τα Winter Olympics στην Ιταλία. Η τρόπια είναι αυτό, είναι πολύ ωραίο τρόπια, παιδιά, έχουμε ένα delay όπως βλέπετε, κάποιος θα έχει θέμα με το gear, κουτουλού, θα φτιαχτεί σύντομα, μη μασάτε. If you haven't purchased one yet, if you don't, if for whatever reason your house or where you're at doesn't have a bathroom, Μας δίνουν παραπάνω χρόνο για να μαζευτούμε ώστε να μην πάρει κανείς απουσία. There might be some guy who's like, oh, like imagine this. Your significant other is really into League of Legends. Ο άλλος λέει άνοιξε προβλέψεις. Φίλοι μου, οι προβλέψεις τελείωσαν. Οι προβλέψεις έγιναν. Loading? Is that important? Are they like loading? You say Gentlemen, I feel like maybe I was just using it to buy time to think about what I was talking about next. Maybe also give you guys some time. Maybe it was a sort of like tactic we commentators use sometimes. No, it couldn't have been that. But I also like to think that it triggered a response that suddenly someone at home remembered, there's that thing that I need to do that my maybe just human bodily, yes. Also, you need to eat and drink water. I specifically said don't need forget a bathroom, and that person might not go, guys, I don't need a bathroom. Don't stop breathing. I do need to buy a closet. It still needs to happen. No matter what stage of the game is in, you guys still need to breathe. Don't forget. Yeah. Remember to drink some water, eat some food. Όσα χρόνια παίζω LOL, πρόβλημα με τον gear δεν είχα ποτέ. Παιδιά, γιατί αυτά τα PC είναι περίεργα, γιατί αυτά τα PC κάθε φορά που τα κλείνεις κάνουν επανακίνηση και ο κάθε παίκτης φέρνει το δικό του gear. Οπότε σκέψου ότι αυτά τα PC αλλάζουν άπειρο gear. Και μπορεί μερικές φορές να μπαγκάρει. Αλλά εντάξει, είναι ανάλογα και το πράγμα που έχεις. Για παράδειγμα, η Logitech έχει στο gear της να κάνεις save το setting στο ποντίκι μέσα στο πρόγραμμα του ποντικιού και όχι στην εφαρμογή. Οπότε μπορείς να συνδέσεις το ποντίκι και κατευθείαν τα settings σου. Αλλά φαντάσου τώρα να έχεις 5 διαφορετικές εφαρμογές, η μία να μπλοκάρει την άλλη. Ένας θεός ξέρει. Αλλά κάνουν Champion Select τώρα, remake. Nobody wants to be in the do or die situation. And I think for Fnatic, just as an org, it would feel very disappointing. They tried to rebuild this year, and it hasn't worked out thus far. But this is a chance for them to show that BO3 magic. Σεν το αν είναι μεγάλο ρε φίλε δεν πειράζει, αλλά δεν ξέρω πόσο κόσμο μπορεί να χωράει εκεί. Yes, Demon! Κι είσαι ανώτερα. Λοιπόν, τι άλλο δεν είδα. Τέλος τον Flatterer, πώς δουλεύει το Second Jungle. Είναι πάρα πολύ αργό στην αρχή. Είναι ο πιο αργός jungler του Meta. Αλλά έχει τρομερό scaling και δουλεύει πολύ καλά σε melee comps, γιατί το sustain του είναι άπειρο. Και παρότι δεν είναι frontline pick, μπορεί να κάνει frontline λόγω του passive, γιατί πολλές φορές οι ομάδες προτιμάνε να καητάρουν το passive παρά να το σκοτώσουν. Είναι περίεργο pick, αλλά είναι πολύ αργός jungler. Υπομονή, υπομονή. Καλησπέρα, Εζαρέ. Πάντως, παιδιά, σήμερα γύρισα. Ετοίμασα σχεδόν ένα βίντεο για να φύρει jungle, το οποίο θα ανέβει αύριο ή μεθαύριο, αν δεν έχετε κάνει follow στα socials και θέλετε να μάθετε το καινούριο build της Navi. Check it out. Ok, έχουμε όλα τα socials, κάντε ένα follow και βοηθάνε πάρα πολύ και τα COSTREAMs, όπου κάνουμε εδώ πέρα σχεδόν κάθε μέρα για να τα κάνουμε και πιο συχνά αν γίνεται. The shields were introduced as soon as I started playing. But we weren't close to winning anyway. Ετοιμάζονται σιγά σιγά, βλέπω να μιλάνε, πρέπει να μπαίνουμε. Πρέπει να μπαίνουμε στο game. Να φέρει καλύτερη jungle mid, τρώει nerfs στο mid στο επόμενο patch, οπότε θα γίνεται πιο valuable στο jungle. Φύγαμε boys! Ακούω fans στον Fnatic. Τι είναι αυτό, κάποιο ψέμα? Let's see. I mean, Fnatic have surprised us before. As Jack mentioned earlier, they are coming in as the 8th seed. And really, I mean, the way they qualified, like, it was not an easy, it was not like a... Τώρα βλέπετε τι κάνω εγώ έτσι. Προσπαθώ να κάνω την κάμερα να είναι ακριβώς στα pixel του γραφικού κάτω. Things that went their way enabled them to secure. Πιστεύω πως είμαι perfect. Φύγαμε. Right? Είχα καιρό να δω ρε φίλε αυτό το UI, τόσο καιρό με το LCK, αυτό αρχίζει και μου αρέσει περισσότερο.
Να πούμε ότι η Fnatic μπαίνει μέσα σαν τελευταίο seed από αυτούς που πέρασαν στα playoffs, σαν δεύτερο μπαίνει η Navi. Yeah, I really liked Paris there. He went for the E start, so this is like a classic Nautilus Leona thing. Placements, Fnatic, regular season. Για δείτε τα σερί της Fnatic δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, τρίτη. Αυτή η ομάδα δεν μπορεί να βγει πρώτη. Αλλά η χειρότερη θέση που έχει πάρει είναι το 2023, το Spring. Ήταν τότε με τον Reckless αυτό, όχι. Game space to leg, βαρύ. Αν τότε με το Reckless. Που το roster ήταν αυτοκαταστροφικό. Λοιπόν, ο Upset παίζει το καλύτερο του pick. Εγώ πιστεύω ότι ο Upset με αυτό και με τη Zaya είναι υπερβολικά καλός. Για να δούμε, ο Zahen τι clear θα κάνει. Εγώ τον κράζω, αλλά περιμένω να δω. Όσο έγινε τα ματσαρίσματα, νομίζω τα top seeds διάλεγαν αντίπαλο. Γιατί η Navi, από όσο άκουσα, διάλεξε τη Fnatic. Οπότε υπάρχει μεγάλη περίπτωση, ξέρεις, να πάνε από πάνω προς τα κάτω και να διαλέγει ο πρώτος αντίπαλο, μετά ο δεύτερος αντίπαλο. Μέχρι ο τέταρτος να μείνει με τον τελευταίο που επερίσσεψε. Η Navi μπορούσε να διαλέξει Fnatic και Mkoi. Καλά έκανε τότε και διάλεξε. Νομίζω είναι το καλύτερο. Δηλαδή, η Fnatic και η Team Heretics είναι οι δύο ομάδες που έχουν ξεχωρίσει ότι είναι χειρότερες από τις άλλες. Και εσύ πώς διάλεξε GX, πώς έτυχε με GX. Παιδιά, σκεφτείτε λίγο τα games της KC. Έχασε από τους Heretics. Και γενικά ζορίστηκε με πάρα πολλές ομάδες, αλλά στον Μπαρ συγκεκριμένα νομίζω με την GX είχαν καλό game. Ή θυμάμαι λάθος, πρέπει να τα ξαναδώ λίγο τα brackets. Αλλά σας είπα, το seeding από τα best of ones ήταν πάρα πολύ μεγάλο bait, γιατί στο τέλος οι ομάδες που διάλεγες δεν είναι οι ομάδες που ήθελες. Κάτσε, πώς η KC που βγήκε πρώτη έπρεπε να διαλέξει καλύτερες ομάδες από αυτές που διάλεγε ο δεύτερος. Πώς βγάζει νόημα αυτό? Πώς είναι, παιδιά, είναι best of 3 στα 2 games. Όσο για τον Πανούλη, όσο πάει βελτιώνεται. Είχε μερικά πολύ καλά games, το laning phase του φαίνεται να έχει βελτιωθεί και αυτό είναι που μετράει, γιατί εκεί μόνο υστερούσε λίγο. Οπότε μόνο προς τα πάνω τώρα. Έγινε κλήρωση για το ποιος διάλεγε ο δεύτερος και ποιος ο πρώτος. Και αυτό λίγο χαζό, δεν ξέρω, το έχουν λούσει όλοι με τα συστήματα. Φαντάζομαι να βγαίνεις πρώτος και αυτός που είναι δεύτερος να τυχαίνει καλύτερες ομάδες για να διαλέξει. Anyway, δεν έχει σημασία, είναι με loser bracket, άρα στο τέλος οι καλύτερες ομάδες θα φτάσουν εκεί που πρέπει να φτάσουν. Το loser bracket πάντα σου φέρνει τις καλύτερες ομάδες στο τέλος. Λοιπόν, ο Vlad δέχεται damage και ο Vlad έχει θέμα στο laning phase. Δυστυχώς αυτό συνεχίζεται για τώρα. Ζητώ απογοήτευση. Ζητού στα best of ones ήταν πάρα πολύ μέτρια. Δεν θέλω να πω κακιά, θα πω μέτρια. Αλλά ξέρουμε ότι το ταλέντο που έχουν έχει κάνει πολλά πράγματα, το είδαμε και στο παγκόσμιο. Δηλαδή, να η σωστή αριθμή δίπλα από τα stats του Vlad. Παιδιά, ο Vlad είναι low-key ο χειρότερος mid laner στο lane. Πρέπει σίγουρα να ανεβάσει τα stats του. Και δείτε πόσο πίσω μένει σε κάθε παιχνίδι. Τώρα είναι 200 gold μπροστά. Ράζορκ πάλι μπερεφίλ ευθεία και φλασάρει μετά για να φύγει μακριά. Θα βλέπαμε τώρα νεκρό Ισπανό πάλι στο bot lane και μετά τα σχόλια των Ελλήνων θα γινόντουσαν λίγο πιο τοξικά.
Λέω εγώ. Ο Mainter έχει παίξει Ελλάδα, όχι. Μπαίνουν πάλι στο Razor. Πού περπατάει χωρίς flash. Στο botlane φαϊτάρουν, αλλά πρέπει να φύγουν. Γιατί ενώ κερδίζουν το 2v2, ο Poppy και ο Rillets τους κλείνουν. Ο Mainter έχει παίξει Ελλάδα. And starts off the dragon, but isn't able to actually continue doing it. I just kind of love that my Pure. preference for Zehen jungle is Blabber, and then we get a big fight for the second crab to get level 6 as well. And σε ένα tour του Παναθηναϊκού. Α, it's καλά. something that's super important because you can see both junglers were so close. Razork's XP. Για ο Razork είναι ήδη 0-1. 600 gold πίσω. Ο Rillets πάλι πατάει πόδι. Και αυτό το early game. Καταλαβαίνω ότι ο Razork λέει πως δυσκολεύεται να παίξει το early game. Αλλά δείτε το τώρα positioning. Δεν είναι το θέμα το flash. Πρέπει να καταλάβετε ότι έχασε και το smite. Αν πετύχαινε το smite. Αχ, θέλω να δω λίγο το XP του. Θα έπαιρνε 6, σωστά. Θα έπαιρνε 6, θα μπορούσε να ultire να παίξουν το fight, αλλά το έχασε. Definitely a good deal, but of course, while we were in the replay, it looks like Mainter was forced to flash and ulti. Οκ, ο Πανούλης κάνει, φίλε, δείτε το laning phase του Πανούλη, αυτό είναι ότι έχει βελτιωθεί. Είναι περισσότερα CS μπροστά από ό,τι πρέπει, με 2 plates στην τσάντα. Συνεχίζει να κάνει δουλειά. Yeah, and he's quietly building up quite a big lead here with the 500 gold, 17 CS. Και το call του με 41 stacks ήδη μέσα στο call. Ισχύει. Να δούμε αν ο Renekton μπορεί να κάνει πράγματα. Το bot είναι εντάξει. Το bot βλέπουμε ότι και στα fights παίζει 2v2 είναι μπροστά. Τώρα το πρόβλημα είναι ότι ο Zahen βγαίνοντας μπροστά από το Xin Zhao στο early game, αν καταλήξουν να παίζουν 2v2, έχει πλεονέκτημα ο Zahen. Λόγω του passive. Okay, λόγω του passive. Το call το πηγαίνει σε αυτό το matchup γιατί μέχρι να βγάλεις πρώτο item δεν έχει skill pressure. Ο μόνος τρόπος να έχει skill pressure με τα items που έχει ο Cassandra είναι να βγάλεις cleaver. Οπότε καθυστερείς λίγο το cleaver, αλλά πρακτικά μπουστάρεις και τα επόμενα spikes σου. Και λες, OK, μόλις θα κάνω το call, θα έχω το IT κείμενό μου, μπορεί να έχω και ολοκληρωμένες μπότες, παραπάνω gold από ό,τι θα είχα σε εκείνο το σημείο. Τώρα μπορώ να σε σκοτώσω, τώρα θα πιουζάρω ακόμα παραπάνω. Πιάσανε Razork. Αυτό παίζεται αν θέλουν να γυρίσουν στον Πάρους. Αλλά εντάξει, ο Razork δεν μπορεί να ουλτάρει εκεί. Φλασάρει μακριά ο Λόσπα. Παίζότανε αν έκανε ulti ο Razork και έδιωχνε λίγο μακριά τον Rillets. Knock-up κατευθείαν πάνω στον Πάρους για να πάρουν το kill. Αλλά να μου πεις από την άλλη παίζουν cleanse και heal. Δεν έχουν κάποιο combat summoner. Οπότε εδώ αφήνει το δράκο αναγκαστικά. Ο Razork πρέπει να πάει top side. Navi all across the map winning right now. Okay. This is one of those things where it's nice to see kind of tangible coach impact. Λοιπόν, παιδιά, όπως σας είπα, υπάρχει ένα site το οποίο ψήφισαν τους καλύτερους παίκτες στο LEC και τον καλύτερο coach. Ο καλύτερος coach βγήκε ο The Rock. Ο καλύτερος jungler βγήκε ο Rillets. Όλοι οι υπόλοιποι ήταν οι KC. Οπότε τουλάχιστον οι Navi δείχνουν ότι έχουν παίκτες, coach, staff που μπορεί να κοντράρει τις top θέσεις, γιατί ο κόσμος πιστεύει σε αυτούς. Είναι σημαντικό. Το όποιος βγήκε όλοι KC. Αλλά έβαλαν τον Nak Nako δεύτερο. Εντάξει, έβαλαν τον Kana πρώτο. Εντάξει, Nak Nako δεύτερος το δέχομαι, ρε φίλε. Το δέχομαι. Αν βάλεις τον Kana πρώτο, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά υπάρχει σεβασμός στον Nak Nako. Oh my god. Πρέπει να ουλτάρει. Τώρα πρόκαρε καλό aftershock. Θα μπλοκάρει μπόλικο damage, αλλά τον ρουτάρει η Λεώνα. Τους αφήνουν Λεόμπερι μέσα. Ο Upset αν πάρει το kill είναι huge. Άρα θα στακάρει ο Rillets, θα παίξουν με το passive του. Το θέμα είναι αν μπορείς να πάρεις double kill εδώ. Ο Rillets στάκαρε, θα πέσει κάτω και μετά το aggro δεν θα πάει στη Λεώνα. Αν άλλαζε το aggro στη Λεώνα, μπορεί να έπαιρνε και έξτρα πράγματα. Jim, απλά κάνε level up counter, φίλε, είναι το καλύτερος τρόπος. Zahen passive. Τουλάχιστον ο jungler μου κάνει counter jungle. Να το πούμε και αυτό και ο Upset μπορεί να πάρει ένα kill. Ένα. Ρε φίλε, το tower δεν ήταν στακαρισμένο εδώ, φάνηκε να μην κάνει damage. I mean, you could argue that the whole plan was to bait Upset in, you know? That's the plan.
I mean, Are we at that point in the cast? Uh-huh. Are we at the mental gymnastics all I'm point? gonna Okay, say okay. is that Relech is Sam D actually αδερφός 0-1, πάντως, ρε φίλε, το you know what play I σου το mean? αποδέχομαι And full. that carry jungler having that carry performance that we've come to expect. Άρε, Ρίλετς, παλιό It's παιχταρά. a good point. And something that you talked about earlier, I think Ο ties Jinx it τα ρώτησε ενώ το into this, where απάντησα, οπότε θα διαγράψει το μήνυμα. Αν μπορεί κάποιον bot να το πει, ευχαριστώ. much easier for Relech to figure out how to fit into it when he plays new champions like Sehen. And this is the nightmare of anyone playing against Navi. Because every time we talk to him about this jungler, his fun picks are like, haha, whatever, this guy plays Aatrox, it doesn't matter. Now Πώς, we're in τώρα τι playoffs, γίνεται and με he τον keeps Zachen? playing cool stuff. and the rest of Τρόλ, our το θέμα είναι ότι junglers are playing απάντησα, δεν είναι ότι το boring stuff. αγνοούμε. A little egg on the face there. It's going to be a little bit embarrassing for the rest of the junglers in the Ooh, league. they're looking for a gank in mids. Poby. Θέλουν το kill εδώ. Θα το φλασάρει το Shockwave, το ξέραμε, αλλά δεν ξέρω πώς μπορείς να το παίξεις. Τώρα ο Vlad δεν έχει flash, ο Razor κάνει ultimate στον αέρα και μετά ο Vlad πεθαίνει. Flash ulti, bam, stun. Able to take him down, and just the confidence that we're seeing from Navi this game. They're willing to take every single play that they see, and it's working out. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Δεν αξίζει να παίρνετε accounts. Απλά ανεβάστε τα δικά σας και ban δεν θα φάτε. Και πρόβλημα μετά, αν θέλετε να αλλάξετε τα ονομάτα και ιστορίες, δεν θα έχετε, είστε safe. Τώρα safe είναι η Fnatic. Εδώ ο Relech ξαναμπαίνει μέσα για να στακάρει passive, αλλά δεν έχει revive. Άρα ο Upset δεν μπορεί να βαρέσει. Δεν μπορούν να κάνουν damage. Έλα ρε φίλε, δεν υπάρχει DPS, δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα, ο άλλος είναι 4-0-2. 1800 gold μπροστά με Zachen στο 12,5. Παίρνουνε μέσα. Εδώ κάνεις λίγο focus στο Razor. Okay. Περνάς τον Noka, πιάνεις το hook. Ωραίο το buffer από το Relech. Και ο Lospa κάνει κακή ulti, γιατί ο Lospa δίνει το ulti του στο τίποτα. Και μετά ξαναμπαίνει μέσα ο Relech. Δείτε εδώ. Δεν πετυχαίνει αυτό, αλλά μετά οπ. Πάρ' τους μέσα με το flash. Φέρε μου και τα κιλάκια εδώ πέρα. Oh my god. Τι fake τείχος. Α, ήταν το wall. Υπήρχε το terrain, βλέπετε αυτό με τη φωτιά πάνω, οπότε δεν μπορούσε ο Vlad να περάσει πιο πίσω και έπεσε από την άλλη πλευρά του τείχου γιατί δεν είχε που να πάει. Ευχαριστώ, Casters. Σώθηκε εξαιτίας του τείχου. Yeah, that probably would have been a kill. No flash on the Orianna, something you were talking about in draft, that you always try to punish when the Ori has no flash. Πανούλα ροστάκαρε το Κάλ, 1100 gold μπροστά, βράχος στο top lane, έχει βελτιωθεί στο laning phase. Θέλω να δω όμως fights. Οι Fnatic κερδίζουν στα fights, τώρα θα μου πεις Νίρο, τι fights να κερδίσουν φίλε μου. Γιατί είπαμε πως αν αυτό το comp δεν βγάλει γρήγορα 2 items, ο Cassante που είναι 1100 gold πίσω δεν θα πεθαίνει. Ωραία και ο Sam τι μαζεύει εδώ πέρα, πολύ πράγμα. Ο Upset έχει μείνει 20 CS πίσω, με πάρα πολλά plates να πηγαίνουν στον Sam D να καθαρίζει waves. Τζάμπα. Τζάμπα. Και θα πάρουν και τον Free Draco. Σιγά με τον αφήνανε. Επικίνδυνα πράγματα. Relech θα καθαρίσει τον Draco, όπως είπαμε, δεύτερος. Μπαίνει μέσα ο Πανούλης. Μπορεί να φάει ulti εδώ. Υπήρχε ο τείχος, αλλά ανοίγει αυτό στον Dominus. Ξέρει πως δεν έχει W ο Mainter, αλλά δεν τον τρέινταρ και πάρα πολύ. Ανεβαίνει η μπάρα του και οι δύο στο half HP. Το Cleaver είχε στακάρει. Δεν ξέρω αν θέλει να κάνει τώρα κανένα slice dice και να μπει μέσα. Δεν βλέπω να γίνεται αυτό, οπότε το ξαναπαίζουμε ήρεμα για τώρα. Top 3 AD carry στην Ευρώπη. Καλείστε. Noah και Ice. Σκληρό, φάει ο Azir top, είναι ο Azir top. Πρέπει να φλασάρουμε. Δεν έχουμε πάρει τον dice, παιδιά, και τώρα το slow fare δεν είναι αρκετό. Με τον Poby στο top lane θα πάρουν το kill. Η ομάδα της Fnatic είναι πάλι πίσω στο rotate. Δείτε το map. Οι άλλοι είναι ήδη στο Herald. Ήδη βαράνε Herald. Ο Vladi προσπαθεί να πάρει gold, δεν κάνει κι αυτός. Κάτι πρέπει να πάρει. Οι άλλοι τους έχουν αδειάσει το σπίτι. Και εδώ ο Razor δεν μπορεί να φάει τάρι. Όπα, αυτό το τυπί. Αυτό το τυπί. Oh my god. Oh my god. Vladi δεν έπρεπε να είσαι εκεί. Δεν είχε ιδέα που είναι.
That was a bad TP. That was an ambitious TP for sure. We're gonna take it down. Πρέπει να μην είχε ιδέα ότι οι άλλοι είναι στο Herald. Ambitious. I guess probably have to make Βάλε την παιδιά, φέρτε τον Ballet στη θέση του Razork. Φέρτε τον Ballet να παίξει και Γιάννα κινέζικη. You thought you flashed this one. Nope. Took you back in. Bad he did. Guys, Navi, they're παιδιά τους έχουν replicating τρέξει. the last time these two teams faced Τους έχουν τρέξει. Τους έχουν τρέξει. Το Το 3 coaches αντικειμενικά, παιδιά, το κακό με τους coaches είναι ότι δεν ξέρουμε τι προσφέρουν μέσα σε μια ομάδα γιατί δεν το βλέπουμε. Οπότε αντικειμενικά να πεις καλύτερος coach είναι το πιο δύσκολο πράγμα που μπορείς να κάνεις. Γιατί αν δεν έχουμε να βλέπουμε πώς κάνουν VOD review, πώς μιλάει στην ομάδα, να έχουμε από πίσω κάμερες, δεν μπορούμε να ξέρουμε. Οπότε θα πούμε νούμερο 1 The Rock και μετά δεν ξέρω. Shite! Αυτούς έχουν πεθάνει. Δηλαδή, δείτε τα stats της Navi στο early game στα objectives και δείτε τα stats της Fnatic. Ρε μπρο, τι βλέπω! Η μία ομάδα είναι νούμερο 1 σε όλα και η άλλη ομάδα είναι τελευταία σε όλα. Έχει χειρότερα stats από την KCB. Από την KCB, bro. Πρέπει να κάνουν κάτι. Το early game τους πρέπει να γίνει, δεν ξέρω τι. Όντως, φέρε έναν jungler ο οποίος παίζει solo και κάνει permaganks. Πανούλαρος μπαίνει πάνω στον Πάρους. Τον στανάρει. Shockwave θα γίνει για να πάρουν το kill. Όλα στον Πάρους, ρε φίλε. Τουλάχιστον να πάρουν κάτι. Μπαίνουν πάλι στον Pombι. Αυτός καίει το flash και μετά ο Πανούλης πάει να τον τζάρει τον τοίχο, αλλά δεν τον έχει κάνει ακόμα ο Pombι. Όπου τώρα καητάρει όμορφα, παίρνει την ασπίδα, μπαίνει πάνω του ο Razork, θα σκοτώσουνε. Αλλά με τον Rillets να μπαίνει στο play, πραγματικά ο Terrorist φλασάρει πάνω σε 3. Αλλά έχασε το passive. Νομίζω ότι ο Rillets ίνταρε και μετά shutdown στο Vladi. Όσο παλεύει και ο Razork, κάτσε, τι έγινε. Υπάρχει Summoner, υπάρχει τον Dash, αν πετύχει τον W και τον σκότωσε. Το πήρε το kill. What? Razork, ούτε αυτό ρε bro! Ούτε αυτό, τι έγινε! Out! Out! Razork θα μπιφάρουμε πολύ σκληρά εμείς. Παιδιά, ήταν 600 gold shutdown. Okay, ήταν 600 gold shutdown ο Corki, δεν ήταν λίγα. Γιατί τώρα βλέπετε το gold που είναι. Κάντε το 900 διαφορά περίπου. Δεν ξέρω τώρα, το damage δεν έφτασε, ήταν πάρα πολύ unlucky, δεν είχε να κάνει το cancel animation, αλλά το fight ξεκινάει καλά. Πανούλαρος πιάνει έναν. Εδώ πάει να καητάρει τον τοίχο, το δέχομαι ότι αποτυγχάνει. Ωραίος τοίχος από τον Bobby. Να το πούμε και αυτό, και μετά τον κυνηγάνε και τον σκοτώνουνε. Εδώ ο Rillets φλασάρει για να κρατήσει το passive του up, αλλά το damage δεν έρχεται. Γι' αυτό ο Ζαχέν πέθανε, γιατί το του δεν έκανε damage στο flash, οπότε έχασε όλα τα stacks. Ξέρετε, εδώ ο Razork γιατί πέθανε, παιδιά. Νομίζω, γιατί έκανε Q από νωρίς, οπότε δεν μπόρεσε να κάνει auto Q για να κάνει ένα extra auto attack. Εντάξει, λεπτομέρειες, δυστυχώς το damage δεν ήταν εκεί. Smite δεν είχε, το είδα λίγο στο cooldown και πρέπει να μην είχε smite για 3 δεύτερα. Θα μπορούσα στο λάρι γιατί πολλά θα μπορούσαν να γίνουν. Τώρα το αποτέλεσμα είναι ότι ο Ζαχέν παραμένει πάρα πολύ μπροστά και ο κροκόδιλός μου κινδυνεύει, μπορεί να γίνει Lacoste. Ωραίο slice dice. Wait, γιατί πιάνουν τον Πάρους και μετά ο Upset κυνηγάει τον Sam D. Θα φλασάρει για να πάρει το kill. Είναι τρελός, παιδιά, το φλάσαρε, δεν ξέρω αν φτάνει το damage. Ανταλλάσσουνε gold. Είναι καλό για τη Fnatic αυτό, αλλά τώρα ο Razork είναι μέσα σε όλους, σκοτώνει και το hook πάνω στο Ζαχέν, δεν είναι καλό. Δεν μπορούν να τον φάνε, έχει ακόμα ulti, μπορεί να πηδήξει με αυτό και να πιάσει το W. Είναι πολύ δυνατός ο Rillets. Καλό το ulti. Αποφεύγει το stand, πετυχαίνει τον knock-up. Πάνε να τον κυνηγήσουν, αλλά εδώ οι δύο Έλληνες πρέπει να παίξουν το fight. Το damage του Vlad είναι πολύ χαμηλό, ακόμα δεν έχει 2 items. Και ο Πανόλης του λέει, φίλε μου Vladi, θα τα πούμε το βράδυ, γιατί τώρα εγώ φεύγω από εδώ και μετά θα μείνουμε με το 3 για 3. By the way, user, το βλέπεις πάνω από στην εικόνα, πάνω από τα champion τους. Για αυτούς που δεν ξέρουν τους παίκτες είναι και πιο ωραία για να τους μαθαίνετε σιγά σιγά, ειδικά αυτούς που μας ενδιαφέρουν.
Κερδίζουν fights γιατί οι άλλοι πιάνονται και ο Renekton είναι σε καλό σημείο. Ο Renekton έχει πολύ καλά items. Και σίγουρα μπορεί να τανκάρει λίγο παραπάνω. Ο Upset εδώ βούτυξε με το flash για να πάρει shutdown. Θέλει το τρίτο αντικείμενό του. Επίσης, οι παίκτες που μας ενδιαφέρουν είναι ο Rilets 100%, ο Ζαχέν, οι Έλληνες, ο Pallet όταν μπήκε αλλαγή στο Razork. Ποιος άλλος? Ο Rilets από πού ήρθε? Από τη Γαλλία. Έπαιζε μια περίοδο και ήταν παλιός συμπαίκτης του Πανούλη. Το πρόβλημα με τον Vladi είναι ότι ενώ έπαιξε Comet, όπου το Comet Orianna, πρέπει τώρα ρε φίλε καταλαβαίνεις να κερδίζει τον Azir, να τον πρεσάρει κάπως παραπάνω. Δεν κέρδισε πολύ το lane και το death που πήρε εκεί που έκανε flash και ο Πάρους του flashαρε, τελείωσε όλο το laning phase. Ο Azir βγήκε πάρα πολύ μπροστά εκεί. Ο Upset πάει να βγάλει Dusk και Dawn. Άρα επενδύει σε magic damage. Το physical damage είναι δύο cleaver users. Δύο cleaver users όπου απλά έχουν cleaver για να κάνουν enable ένα στον άλλον. Ομάδα, πού είναι η ομάδα μου? Έκανε flash και ο Rilets. Σε 2 λεπτά έχει soul. Κάψανε πολλά κουμπιά, αλλά μάλλον τον σκοτώνουν. Αν ξεφύγει είναι καλό! Flash για flash στο τέλος και ulti Cassante, εντάξει. Δεν νομίζω ότι έχασε κάτι εδώ ο Πανούλης. Γιατί χάνει το push στο bot lane, αλλά κυριολεκτικά ο Ζαχέν ήταν μέσα στο jungle των Fnatic να παίρνει camps και να βάζει vision. Ο Upset πρέπει να ξυπνήσει εκεί. Πρέπει αυτή, όχι να ξυπνήσει, δεν παίζει άσχημα. Πρέπει να βγάλει items να κουβαλήσει. Ο Renekton ulti level 15 με Black Cleaver για cooldown, εντάξει, πρέπει να είναι 1 λεπτό ή κάτι. Το μεγάλο power spike του Renekton με αυτό το build είναι το level 16. Μόλις πας level 16, το ulti σου δίνει μπόλικο HP, το Sterax δίνει μπόλικο HP, ασπίδα. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι βλέπω τώρα ότι έχουν αντιπάλους και βλέπω Korkaro 3 items, Azir 3 items σε λίγο. Ζαχέν να είναι σχεδόν αντικείμενο μπροστά με το πώς πάει. Πάντως οι Fnatic το κράτησαν. Ένα και παιχνίδι που φαινόταν να είναι Storm. Πήγαν να το κάνουν ενδιαφέρον με το gameplay. Ο Corki πήγε Collector. Σε αυτό το game μας αρέσει. Όπου έχει αντιπάλους Renekton και Zinzao. Δεν έχουν armor, αλλά έχουν το base armor. Μαζί με το E κάνεις αρκετό shred το base armor. Το ρίχνει σε έναν ok βαθμό. Το θέμα είναι πως ξέρεις, πρακτικά στο μυαλό σου τι ξέρεις. Εγώ βλέπω ότι ο Zinzao έχει Crystal, αλλά πιστεύεις ότι θα πάει GA, θα πάει Sterax. Έχω πολύ καιρό να δω junglers να πηγαίνουν Sterax τρίτο. Πάρα πολύ. Παίρνουν στον Mainter, τους τακάρουν το Cleaver, αλλά ο Πανούλης το σκέφτεται. Level 16, στανάρει τον Πάρους και φεύγουν μακριά. Ο Vladi έχασε flash εδώ. Τουλάχιστον περνάνε λίγο poke και ο Lospa σκεφτόταν να χουκάρει, αλλά δεν το κάνει ακόμα. Έχουν τον πρώτο λόγο πάνω στο Δράκο, παίρνοντας positioning και για να δούμε πώς θα το παίξουνε. Γιατί αυτό το fight, αν το κερδίσει η Navi, μιλάμε πιθανότατα για το game. Το hook πάνω στη Λεώνα. Θέλουν να την κάνουν burst και θα το καταφέρουν αυτό, αλλά και ο Lospa δεν είναι πάρα πολύ healthy. Ο Cassante περιπάνω του και ο Razork φλασάρει μακριά, αλλά πάλι πιάνεται. Με τον Πανούλη πάνω σε 3 πρέπει να κάνει ό,τι μπορεί, αλλά δεν μπορεί να κάνει πολλά. Το damage είναι άπειρο. Και ο Rilets έχοντας passive μπαίνει ευθεία για να τανκάρει, δεν θα πεθάνει. Και είναι 4, μπορεί 5 kills εδώ με το Samdi να κυνηγάει. Αλλά σίγουρα είναι το Soul. Και μετά φαίνεται να είναι το Bar. Oi, oi, oi. Τι δαίμονες είναι αυτό, το παίξαν πολύ καλά. Δεν έκανε shockwave ο Vladi, όντως. Βγαίνουν στον Πάρους, αυτό δεν είναι κακό. Ο Lospa προσπαθεί να κάνει κατευθείαν knock από τον Poppy για να κάνει stun ο έμπειρος. Αυτό είναι λίγο mechanical misplay, γιατί τώρα
Λοιπόν, δεν έχει Shockwave, δεν μπορείς να κάνεις Shockwave εδώ. Ωραία, για να σας πω ποιο είναι το λάθος. Το call ήταν ότι ο Nautilus θα κάνει ulti τον Azir. Και ο Πανούλης τι έκανε, ντάσαρε από τον τοίχο για να στανάρει τον Azir. Αλλά επειδή το ultimate του Nautilus δεν τον σήκωσε στον αέρα, ο Πανούλης πήδηξε από τον τοίχο, έχασε τον dash του και ήταν εκτός fight. Οπότε το Renekton που ήταν μπροστά δεν μπόρεσε να παίξει το fight γιατί απλά ήταν σε λάθος σημείο. Δεν θα πω εξαιτίας του, θα πω επειδή δεν βρήκαν όντως τον knock-up, δεν βρήκαν το CC. Αλλά το value χάθηκε, αυτό θέλω να πω, ότι ο Renekton value στο fight δεν μπόρεσε να βγάλει. Και ήταν μετά πολύ καλό play από την Navi ότι ο Poby έκανε react, ο Zachen είναι παντοδύναμος, αυτό το κτίνος ρε φίλε, αυτός ο παίκτης είναι καταπληκτικός. Δεν ξέρω τι κάνεις, ο Relets δεν παίζει καν τους κανονικούς junglers, παίζει Ambessa, Aatrox και Zachen. What are you doing? It would be an incredible sense of deja vu if Navi were to now throw this game. I would be shocked if they managed to throw this. It would be impressive. Παίρνουν στον Mainter. Βλέπω έτσι λίγο cute damage. Πάρα πολύ cute. Το Series είναι BO3, παιδιά, είναι και στον τίτλο. Είμαστε ενημερωμένοι. Αλλά είναι πολύ ωραία η Navi. Είναι πάρα πολύ ωραία η Navi, παιδιά. Εγώ πίστευα ότι στην αρχή του split ότι θα είναι μια ok ομάδα, Dark Horse full, αλλά αυτό είναι το White Horse. Κάνει τρομερό perform. Και το δείχνουν για άλλη μια φορά με καλό στρατηγικό gameplay, καλά fights, ναι λίγα throws, αλλά το gap είναι gap. We've learned that firsthand many times here in the LEC. That's true. But this is, they've just about got this one done. Yeah, no, I mean, and you have to think about the greater series. Ρικολάρουν πήραν το inhibitor, είναι καλό inhibitor, αλλά Baron και Elder είναι σε παρόμοιο timing, που αυτό είναι καλά ναι για τη Fnatic, γιατί αν βρει ένα fight, μπορεί να κερδίσει το game. Okay, αν η Fnatic σε 3 λεπτά από τώρα βρει ένα fight, το game είναι even. Αλλά ταυτόχρονα, αν χάσει ένα fight, δεν είναι even. Το game τελείωσε. Που ήδη πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί βλέπουμε τα αντικείμενα είναι 4 ολόκληρα items στον Sam D με Infinity Edge. Είναι 3,5 items με το Zonias. Να υπάρχει όμως τον Poby. Ο Zachen είναι τρομερός. Έχει και Death Stance τώρα. Έχει πότες Magic Resist. Τον μαζεύουν, λέτε να μπορούν να κάνουν burst. Λέω πως όχι. Κουνήθηκε. Ο μόνος τρόπος να τον σκοτώσει ήταν να μην κουνηθεί καθόλου και να φάει κάθε CC στο κεφάλι. Για να μπορέσει να τον κάνεις one shot. 3 items ο Vladi με Void στα αυτιά, παίζει ένα damage build όσο γίνεται. Ο Upset πάει για Zonias, αλλά και ο Renekton εδώ στάκαρε στο build του, γιατί δεν είναι μπροστά η ομάδα. Άρα τώρα που ο Renekton είχε το πλεονέκτημα, δεν μπορούσε να το χρησιμοποιήσει και ο Cassandre, επειδή έχει πιο φθηνό build, βλέπετε ότι τα αντικείμενά του είναι εκεί που θέλει ο Cassandre. Δεν τρώει damage. Δεν τρώει damage, παιδιά, έχει και mountain. Έχει και το βουνό. Τι τα έμπαιρνε αυτό αριστερά. Δίπλα από την κάμερα είναι τα inhibitors. Ραζόρκος. The early play, incredible, especially compared to what we saw from this player last year. Certainly a huge development arc for him, and now in this entire Navi lineup is, look, we're running out of things. Καλό hook, αλλά ποιος σκοτώνει, μάγκες μου? Εγώ αυτό σκέφτομαι τόση ώρα. Ποιος μπορεί να σκοτώσει σε αυτό το έργο που βλέπουμε? Προσπαθεί Kai'Sa να κάνει poke. Η ασπίδα του Mountain απορροφεί πάρα πολύ. Μπαίνουμε για τελευταίο fight. Ο Razor κάνει το flash. Μπορεί να σκοτώσουν τον Poby. Δεν υπάρχει damage και ο Poby απλά κάνει τείχο και φεύγει. Κάνει όλο το combo πάνω στον Azir και μετά ο Azir δεν νιώθει τίποτα. Ενώ για κάποιο λόγο βλέπουμε τον Cassandre στο middle που έχει πιάσει τον Vladi. Τον έχει σκοτώσει. Μπορεί να πάρουν και τα towers. Και το game είναι over. Για να καταλάβετε, ο Azir δεν έκανε Zonias και πάλι δεν πέθανε από το combo. Η Navi είναι good. Και για να κερδίσουν οι Fnatic αυτή τη σειρά πρέπει να κάνουν τα θαύματα. Γιατί ο Razor παθάρει bot, δεν είναι θέμα το pathing του. Θέμα είναι το gameplay.
Το pathing στο bot δεν ήταν λάθος. Το λάθος είναι ότι έχασε flash. Πήγε να κάνει contest στο scuttle χωρίς να έχει flash. Έχασε το smite και πέθανε. Δηλαδή όλο αυτό, αν το δούμε σαν κύκλο, κάτι πάει λάθος. Κατάλαβες, είναι τρία λάθη σερί. Και δεν φταίει η ομάδα γι' αυτό. Μπορούσες να αφήσεις το scuttle, να ντροπάρεις δράκο, να πας να παίξεις top set κατευθείαν. Και αυτός ο παλίκαρος, ρε φίλε, συμμετφάρει κάθε game. Θα μου πεις το Ράζο γιατί παίζει ακόμα, περιμένουν ο Pallet να πάει σύντομα. Καλό παιδί φαίνεται πάντως ο Relax. Do you have to vet all the top laners? So you play them first, make sure it's a good champion, and then Mainter's allowed to play it? Is that how it works on Navi? I mean, like sometimes he wants to play as well. It depends on matchup. We don't pick Aatrox and send jungle or Zahen and send jungle. He's really good on top, like these champs as well. It's our strange. I think αν έπαιζε στους Fnatic, θα έχει διαφορά. Τι πιστεύετε? He's really solid on these champs and it feels great to have him. Last week it was kind of unlucky, he was too strong. He was like 2 items, Aatrox, stomping lane, but we couldn't use it. But he was doing it. Yeah, well, I mean, does the hand look good today? So we'll have to see if he's going to be able to bring it. But thank you so much for Lech. We're going to send you back to let you prep. Μάγκες αντικειμενικά και ο Νίρον έμπαινε καλύτερα από το ζώο. Το είπες δε φίλε σαν είναι προσβολή για μένα. Κοίτα, τώρα ελπίζω στο 1-1, παιδιά. Για να πω την αλήθεια, ελπίζω στο 1-1 για να δούμε λίγο έξτρα παιχνίδια. Τουλάχιστον από αυτή τη σειρά που ξέρω ότι είναι η σειρά του κόσμου. Τα στοιχήματα! Νάτος! Λέει, παιδιά, η πόντι μου πού είναι. Η πόντι μου πού είναι. Brother, let me try. Να το πω, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ που βλέπετε σήμερα τα COSTREAMs εδώ πέρα μαζί. Να ξέρετε, σήμερα και αύριο έχει LEC και μετά Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα. Έχουμε ένα τετραήμερο μέσα στα playoffs. Οπότε σας περιμένω και για το Πουσουκουά. Να δούμε τα games μαζί και αν θέλετε κάνετε ένα follow στα socials. Εννοείται ότι μπορείτε για να βλέπετε πότε ανοίγουμε stream και αν ανεβάσουμε κάποιο content που έχει να κάνει με LOL. Είστε πρόσδεκτοι. Αύριο παίζει G2 ρε εσύ. Αύριο παίζει G2 και KC. Δεν είναι κακό. Χλέβονται παίζουνε, κάντε τον Πέρμαμπαν. Please. Τι άλλο έχουμε στο πρόγραμμα, ρε φίλε? Έχουμε και HLL Τετάρτη, Πέμπτη, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, σήμερα επίσης πάρα πολύ καλά νέα. Μου έστειλε η Riot επίσημα για να μου πει ξέρεις κάτι. Ξέρω ότι ενδιαφέρεσαι για να κάνεις COSTREAM το first stand. Οπότε να το κανονίσουμε και είμαι σε φάση τέλεια. Πάρα πολύ όμορφα. Γιατί είναι, ξέρεις, το λέω εγώ ότι θα είμαστε κάθε φορά, αλλά πρέπει να έχουμε και το official confirmation και το έχουμε τώρα. Το οποίο είναι πάρα πολύ καλά νέα. Και θα δούμε και μία από αυτές τις ομάδες στο first stand. Δεν ξεχνιόμαστε. Spin! Στο εύχομαι. Τι άλλο έχει το πρόγραμμα, Αλλά έχουμε πολλά, έχουμε πάρα πολλά. Playoffs, μιλάμε τώρα για Κορέα. Έχουμε Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Playoffs Κορέα. Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα. Playoffs LEC. Πω! Καταλαβαίνετε για τι πρόγραμμα μιλάμε. HLL, παιδιά, παίζει Γουλουτζού την Τετάρτη που καστάρω και Γουλουτζού φάντασμα φέρνονται δύο τρομερές ομάδες με τις από κάτω να χτυπάνε. Εγώ πιστεύω ότι το HLL το χάλασαν φέτος δύο ομάδες με τα πράγματα που έγιναν, με το πώς έπαιζαν. Αλλά οι υπόλοιπες δεν είναι σε κακό επίπεδο. Τώρα μεταξύ μας έχουμε ανταγωνιστικό HLL. Με τις δύο top ομάδες δεν είναι πάρα πολύ καλές.
Και είναι και ευκαιρία για να δείτε τους επόμενους Έλληνες παίκτες, έτσι, γιατί Unknown Palette, που είναι οι δύο που έχω εγώ πάρα πολύ ψηλά για αυτό το split, πάνε εξαιρετικά. Σπίτι δεν χάνεις, να βάλουμε και το σπίτι μέσα. Ο Ντρόφαν είναι τρομερός, αλλά θέλω να τον δώσω στα playoffs τώρα, στο best of 5, που του ταιριάζει γιατί έχει περίεργο champion pool. La Gulutzu και Τιπίτη είναι τόσο καλές. Αβατάριους, πιστεύω ότι η Gulutzu είναι καλύτερη από την Game Space πέρσι, σαν σύνολο, και η TP θα έχει το ίδιο ταβάνι που είχε η περσινή TP. Το Ντρόφαν πρέπει να πάει σε καλύτερη ομάδα, δεν νομίζω. Ας μείνει στην goal. Και η goal θα χτίσει γύρω του. Η goal είναι μια ομάδα που μπορεί να χτίσει γύρω από έναν παίκτη. Και ο Ντρόφαν είναι ένας παίκτης που μπορείς να χτίσεις γύρω του. Οπότε είναι καλό κόμπο. Νομίζω και παιδιά, είδατε ότι τώρα εμείς βγαίνουμε να κάνουμε interview και σκάει ο top laner της goal χωρίς μπλούζα. Και η κάμερα είναι εδώ. Και λες θα την κάνει τη μαλακία. Θα την κάνει τη μαλακία, το περιμένουμε. Τώρα θα την κάνει. Ευτυχώς δεν έκανε τρόπερη μαλακία. Αλλά έσκασε έτσι. Άρα φτάσαμε πέρσι top 4 στο πρώτο ΕΜΕ από τα 3. Εσμός είναι αυτός. Αβατάριος νομίζω δεν επιτρέπεται. Αν φανεί ρόγα στο stream, νομίζω έχεις θέμα, αλλά δεν το λέω με 100% σιγουριά. Παλιά έτσι ήτανε. Για άντρες μιλάμε, chat. Παιδιά, δεν τολμάω τίποτα. Fnatic, please, please. Play good. Play good. Navi, as strong as ever. They looked absolutely in. Πού είσαι Θάνο? Like this looked like they'd taken what they did well in the regular season and just. Αχ, θέλω ένα chat. Χρειάζομαι το 1-1, το ακούτε? Their early objective control was great. Their team fighting looked spectacular. It was just everything being checked off. Yeah, but so far. Ρε, ήρεμα με τον draft, να πάρουμε μία ανάσα, να αναπνεύσουμε λίγο κι εμείς, να συζητήσουμε. Later in the series, if it gets to 3 game, turns out right now it doesn't feel like it will, but something that is new here is Relech and his champion pool. Again, adding a new champion. Zahen in the jungle is something new this patch. Γιατί θα δείχνει ρόγαντες εκεί να μην το παρουσιάσει ξανά. Τώρα αυτό που λες είναι δύσκολο. Περίεργοι κανόνες στο Twitch. Τελευταίο εμέα που θυμάμαι να βλέπω είναι με τον leader στο mid των Mouse. Ο Μπρο είπε Mouse. Έβγαλε τον Πάπυρο. Μόνο με πολύ καλή Leona support πιστεύω να φτάσω όπου θες, λέτε μου. Το Leona είναι broken, ειδικά μέχρι Diamond, κάνεις ό,τι γουστάρεις. Παιδιά, μην βλέπετε το clear έτσι λες και είναι γρήγορο. Απλά το έχουν σε fast forward. Λοιπόν, να σας πω τώρα κάτι που το είδα και βγάζει μάτι σαν jungler. Βγάζει μάτι. Αλλά ο Razork δεν έκανε σωστά. Παίζεις versus Zahen. Οκ, ξέρεις ότι ο Zahen είναι αργός jungler και μπορείς να τον κάνεις out tempo. Και ο Razork τι κάνει? Δεν χρησιμοποιεί το δεύτερο smite. Κρατάει το δεύτερο smite για να φαϊτάρει στο river. Αλλά αυτό τι σημαίνει? Ότι ο Zahen που έχει κάνει 2 smite είναι εκεί όταν πρέπει, γιατί ο Razork βγαίνει από το jungle του και ο Zahen είναι ήδη εκεί. Ενώ αν ο Razork σμαϊτάρει και πάει στο river, είναι πάντα πρώτος. Το ξέρει ότι είναι πάντα πρώτος. Οπότε εδώ θα πω ότι είναι λίγο προβληματικό το δέσμα. Γιατί εκεί σμαϊτάρεις και βλέπεις, έχω bot prio. Αν έχω bot prio, μπορώ να πάω στο bot, να απειλήσω για gank και να πάω river. Αν δεν έχω bot prio, σμαϊτάρω και φεύγω κατευθείαν topside. Πιάνω το scuttle νωρίς και απειλώ topside. Φτιάξω τον τίτλο. Να φτιάξω τον τίτλο. Οκ, λίγο έξτρα knowledge για εσάς. 100%.
the fact that you have the control on dives, you've got good clear, but even the thing that impresses me the most about Rilech is how good he is at tracking the enemy jungler, like figuring out where they're going to be. We saw it actually from the first few minutes where he actually. Σημαίνει ακριβώς το loser bracket. Οι χαμένοι πηγαίνουν, έστω ότι το bracket ρε φίλε είναι μία ευθεία εδώ πάνω. Οι χαμένοι πέφτουν εδώ κάτω και παίζουν προς τα εδώ, ενώ οι νικητές συνεχίζουν σε έναν πιο εύκολο δρόμο. Πρακτικά, για να βγεις εκτός τουρνουά πρέπει να χάσεις 2 φορές. Εκτός αν είσαι ο νικητής που πάει από το winners bracket τελικό που μπορείς να χάσεις με 1 φορά. Αλλά παλιά αυτό δεν ήταν έτσι το bracket. Ο νικητής του winners bracket είχε κάποιο bonus. Τώρα δεν έχεις bonus. Ο άλλος γιατί έχει 92% win ratio με ένα φύρι. Best of 5s από... Έχουμε ακόμα. Δεν ξέρω αν την επόμενη την παραεπόμενη εβδομάδα. Λογικά παίζει Hekari με το καινούριο item. Λοιπόν, να σας πω κάτι που είδα και μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το είδα χθες. Παιδιά, ο rank 2 παίκτης στο νεουνέ. Έχετε δει τι win ratio έχει. Είναι ο Raider που παίζει Darius. Έχει 150 wins και 31 defeats. Και είναι 2.369 LP. Και ο Desperate Nasus είναι 2.432 LP. Bro, τι λες? Μπορώ να τον τύχω να τον καπάρω. Ο Darius του έχει 87% win ratio και ο Jax του έχει 90%. Bro! Κοίτα, αυτός ο παίκτης είναι rank 1 material και στον EU West, να το πούμε έτσι. Δηλαδή αυτοί οι παίκτες πάνε Κορέα και γκραϊντάρουν για το rank 1. Είναι πολύ καλοί παίκτες. Αλλά το να μπορείς να ανέβεις με 83%. Sick. Λέτε αν του πω για duo να πει ναι. And Navi going to red side. Let's see if this strategy pays off for Fnatic here as they go into second game. Casters take it away. Είναι τρομερή αριθμή. Thank you very much, Deskers. Here we are back at the caster desk, waiting to find out if the early game from Fnatic will be tightened up, cleaned, polished, ready to go, like that trophy. Τι έπαθα αυτή, bro? Είναι ντυμένοι διαφορετικά και οι τρεις με διαφορετικό στυλ. I would love to build up more hype, and I believe that Fnatic have the potential. But the P word in League of Legends doesn't always. Είναι να διαλέξεις last pick και first pick για να πάρεις counter pick, είτε στο support, είτε στο top lane. Το PG λέει 10 stars, παιδιά, το GL έχει σταματήσει από πέρσι, έχει 1 χρόνο και. Αβατάριους έχεις κάνει gift στον Raider, what? Παιδιά, θέλουμε counter pick πανούλαρο, έτσι, βλέπουμε ότι είναι καλύτερος παίκτης αυτή τη στιγμή, πώς να το ζεστάνουμε. Σε όλους. Ρε, όχι στον Mainter, στον Raider. Where the players are seated on stage. So Navi are on the left-hand side because that's where they're on stage, but they are on red side. If you struggle, wow, that is confusing. With minor things like this, this has been a tough year for you between right up first. Είναι solo queue. Navi are always left, Fnatic are always right, so that makes that simpler. Yeah, έχει άλλο game, παιδιά, έχει Mkoi versus Vitality. But now it's first pick. No. Για να δούμε draft. Πάνε για Vi first pick. Ban έναν Poppy. Αυτό το ban Poppy είναι έξυπνο γιατί σου ανοίγει Vi, σου ανοίγει Rakan, που ο Varus είναι πολύ καλός Rakan. When we see Poppy banned, the problem for me is it lists a ton of champs. Vi, Rakan. Do you have a dash? Caster μα αντιγράφει or what? Ban έναν οι ίδιοι Vi. Vi banned, so that's one. Kiana would not be high on my list, but against Rilech, probably is. Yeah, you're probably right. Το ban έναν οι ίδιοι. But they banned Vi, so what does that mean?
Άρα παίζει να είναι ban για το support. Δηλαδή, αν σκεφτούμε τώρα, ναι, θέλει να πάρει ο Πάρος, ρε φίλε, ένα comfort support, να πάρει Alistar, να πάρει Rel, να πάρει Rakan. Σου λέει, αν πάρω αυτά, δεν μπορεί να πάρει Poppy ο Lospa. Έχει χάσει τον Nautilus του που είναι πολύ καλός. Μπορώ να του κάνω deny τον Alistar. Μπορεί να πάρω Alistar πιο μετά, όταν είναι σίγουρο ότι δεν μπορεί να παιχτεί Sylas. Για να δούμε. Οι Fnatic έκαναν τα bans τα οποία πρέπει να κάνεις αναγκαστικά. Πάρ' το πάλι flex. Ένας jungler σαν τον Relets είναι δώρο Θεού. Γιατί παίζει ό,τι champion, παίζει και ο mainter. Άρα όταν πικάρουν κάτι, είναι flex. Είναι πάντα flex και το κρατάς για πολύ πιο μετά. Εδώ μπορείς να πάρεις το Rise. Εγώ θα έλεγα ότι ο Vladi πρέπει να πάρει Rise. Ας πέσει, ας το έχουν κάνει παγίδα, πρέπει να το πικάρει. Δηλαδή, ο Poppy μετά θα πάρει Cast, θα πάρει Ανίβια, αλλά τώρα να αφήσεις και το Rise open, δεν ξέρω. Ωραίος ο Pantheon, μήπως γίνει πιο ενεργός ο Razork στο early, γιατί η επόμενη επιλογή φαίνεται να είναι Wukong. I think Yunara makes a lot of sense. Or they could do Panthelia. Taliyah. So nice. I forgot, and I was thinking like, oh god, it's another Corki game, isn't it? It's not another Okay. No more Corki. No Corki, no Δεν μου αρέσει το Taliyah γιατί πέφτουν σε παγίδες που δεν κάνουν damage. Θέλω να δω τον upset να παίζει hyper carry, μπορώ. So now the question for me is, does Poby want Rise? Obviously we've been seeing a bunch of Rise come out in the middle lane. But does he think it's valuable into Taliyah? Do you want something that can match in the side? Άρη για τον Poppy έχει δει Κορέα. That is a bit of a surprise. I don't think this is our first of the Έχει δει Κορέα και Άρη μαζί με Aatrox δεν είναι και το καλύτερο κόμπο. Παικτικά, ανταματιστικά μιλώντας. Δεν σετάρει ο ένας τον άλλον κάπως. Πάνω τα λέγει είναι κλασικό κόμπο, αλλά είναι κλασικό κόμπο το οποίο δεν κουβαλάει και πάρα πολύ συχνά. It kind of shows here that Poby decides to go for the Ahri instead, which sets up that Aatrox as well. Ωραία, listen. Πήρανε Ezreal, το βλέπεις. Έχεις Yunara, έχεις Sivir. Έχεις Aphelios για μετά. Yunara λοιπόν. Μπορεί να βαρέσει, οκ. Μπορεί ο Upset να παίξει fight. Το draft δεν πηγαίνει και τόσο άσχημα. Λοιπόν, τι έγινε. Θέλετε counter pick στον Πανούλη ή στο Βλόσπα? Έχουμε πάρει Yunara, απλά πάρε Alistar. Λόσπα, απλά Alistar στο 4, λεβέντι μου. Greek coach έχουν η αριστερά, ναι. Αν πάρεις Alistar στο 4. Πήγα να πω ότι θα φάνε Karma, αλλά την μπάναραν. Για Alistar πάνε. Και οι άλλοι μπορεί να παίξουν Ezreal Bard. The Nico ban, I think, makes a ton of sense, limiting a lot of that AoE CC provided around the team fight, and then the Karma, they're worried about Ezreal Karma, really dominant bot lane 2v2. Σκέφτονται, το αναλύουνε. Έχουν βγάλει ήδη τον Nar, γιατί ο Nar είναι ένα πάρα πολύ καλό counter pick. Και μετά βγάζουν και την Gwen, οπότε χτυπάνε λίγο στα carry picks που μπορεί να παίξει ο Πανούλης για να μην τα έχει, αλλά άφησαν Jax open. Να το ο Alistar, οπότε εδώ περιμένω ή Bard. Μπορούν να πάρουν μπρο. Μπορούν να πάρουν Ezreal μπρο. I mean, it could be as well. Perhaps they like, it's, I mean, Nar and Gwen are both good in Aatrox as well. Κοίτα, Rakan όχι. Rakan υπάρχει τα λίγα Pantheon, μωρέ, θα υποφέρει. Το Bard. Βλέπετε, Bard. Ezreal Bard και μετά... Aatrox Jungle. Blindable Top. Εκτός από το... Ποιο είναι το Blindable Top εκτός από το Sion? It's very pick orientated, a lot of very singular target focus, and there's that sign we were talking about. So this is the champ that provides them space, basically, right? Πανούλη, γι' αυτό μπάραραν και την Gwen. Παίξ' ό,τι θες, λεβέντι μου. Πάρτο. Πάρτο, ρε φίλε. Πάρτο. Μην τους ακούς τίποτα. Είναι το pick σου. Πρέπει να κουβαλήσουμε. Lock it. Send it. Δεν ξέρω, θα ήθελα αλλιώς καμιά άλλη τρελή τσιζιά εδώ πέρα. Το λέω, καρε, φύγαμε. Φύγαμε.
Το πήρε. Predictions. Ποιος κερδάει, Navi, Fnatic είναι τα ίδια sites. Πάρτε και το prediction σας, βάλτε πόντους. Το Series Bump, παιδιά, είναι αυτό που λέμε και ως fearless draft. Ό,τι παίξανε στο προηγούμενο game δεν μπορεί να ξαναπαιχτεί και γι' αυτό θέλουμε 3 games. Γιατί θα δούμε 30 διαφορετικά picks. Rex ήταν καλό εδώ. Rex θα ήταν η επιλογή του δειλού. Γιατί Rek'Sai, ενώ είναι καλό matchup σε Sion, τα carries είναι πολύ mobile. Και η Rek'Sai υποφέρει με mobile carries γιατί δεν μπορεί να τους πιάσει μετά το flash. Οκ, φλασάρει στον Ez, αν ο Ez είναι ξύπνιος κάνει μακριά, η Rek'Sai δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Άρα θέλεις κάτι το οποίο μπορεί να παίξει με mobile carries. Ο Jack στο late game έχει μικρά cooldowns, μπορεί να κάνει split push. Το ακούω. Αν ήθελες να βγεις ok στο lane και να μην χάσεις, μπορούσες να πας Rek'Sai. Σκέφτομαι τι άλλο pick μπορούσε να πάρει versus Sion. Τι άλλο θα ήταν καλό. Έχω σκαλώσει τώρα. Τον Gwen ήταν out, τον Ari ήταν out. Kennen versus Sion με τίποτα. Cassandra ήταν out. Κασιόπια top. Λοιπόν, ρίξτε πόντους. Βλέπω μεγάλες επενδύσεις. Πάρα πολύ μεγάλες επενδύσεις. Malphite στο top, όχι θα τρώγε Stomp. GP! Παιδιά, low key το GP θα το άκουγα. Αστρέλερε το front. Οκ, φύγαμε. Ό,τι και να λέμε τώρα, το draft έγινε. Τα predictions είναι ανοιχτά. Και κυρίες και κύριοι, μπορείτε να κάνετε predict. Τώρα το πιάσα τέλεια το overlay. Βλέπετε και τα runes από τους Fnatic. Εγκράς βλέπετε τα runes και από τους Navi. Τίποτα περίεργο, Electrocute, Scorch, Ignite παίζει Άρη, όχι, Ignite παίζει στα melee matchups. Fnatic, and one of the things that he talked about was best of one, and I said, okay, so why are you more than any other team optimistic about best of three? And it was. Bro, κάνει το Baus tactic, δεν το πιστεύω. Κάνει το Baus proxy. Βγαίνει στο backline, κάνεις ε τους μάγους, ξαναπάς στο lane, έχεις σε λίγο ε και μετά μία φάπα σε όλα και πεθαίνεις. Και στεντάρεις το wave κατευθείαν. Επειδή ο Sion level 1 μπορεί να πρεσάρει με το Q2. Τώρα, αν δείτε το top, ο Πανούλης κανονικά πρέπει να πάρει push στο επόμενο ε. Η κάμερα δεν ξέρω γιατί δεν πάει top. Είναι το πιο ενδιαφέρον πράγμα που είδαμε. Αλλά αυτό το proxy το είδα από τον Baus σε βίντεο. Βλέπετε, τώρα εδώ έχει πάρει full prio. Πήρε πρώτος level 2, οπότε ο Mainter δύσκολα τρεϊντάρει. Και τον βάζει στο tower. Αλλά μετά το wave εδώ κάνει bounce. Δηλαδή εδώ το wave, ανάλογα πώς θα το παίξει ο Πανούλης, θα γυρίσει πάνω του. Αν θέλει. Ή μπορεί να κρατήσει την πίεση. Είναι πολύ ωραίο ότι wardere κιόλας, άρα ξέρουν ακριβώς που είναι ο Aatrox. Εδώ οι Fnatic δεν μπορούν να πιαστούν στον ύπνο, γιατί γνωρίζουν ακριβώς που βρίσκεται. Ωραία, πάνω από ό,τι βλέπω ψιλοκρατάει την πίεση ακόμα σε αυτό το wave. Αλλά είναι awkward. Είναι awkward γιατί αν θέλει να πάει στους μάγους, πρέπει να περπατήσει κοντά στο tower. Ωραίο Q από τον Mainter, το Sky τη σωστή στιγμή. Παίζουν εδώ πέρα, βλέπετε. Είναι το. Μπορεί να ακούγεται ειρωνικό, αλλά είναι το μηχανικό match αυτό. Okay. The probability of me landing a charm is much lower than actually hitting it, so... Well, I gotta tell you, Vedi, this matchup isn't looking too bad for Ari. Ωραία, εδώ, αν είμαι ο Pantheon, ή πάω bot και φλασάρουμε για τον gank, να κάνουμε one-shot το Bard, ή φεύγω και πάω top lane scuttle κατευθείαν χωρίς να το σκεφτώ. Παιδιά, καλά κάνει και παθάρι bot. Πρέπει να σκεφτούμε ότι εδώ πρέπει να κάνεις flash. Εφόσον περπατάει έτσι, πρέπει να δούμε Q flash από το Βλόσπα τώρα. Είναι το μόνο play. Πού είναι ο Razork! Πρώτο έχασαν το play. Κοιμήθηκαν! Ο Razork πρέπει να είναι σε range να κάνει flash W! Ρε, βλέπετε τα plays είναι τόσο απλά. Δηλαδή, εγώ βλέπω το clear και μπορώ να δω το play που θα γίνει. Το ξέρω εγώ. Αλλά δεν τα εκτελούνε. Οκ, χάνουν τα mechanics. Τώρα ο άλλος κάνει double scuttle σε Aatrox vs Pantheon. Ρε, γιατί νομίζω ότι ήταν κοντά ο Razork, απλά κάτι πήγε λάθος. Πρέπει να το ξαναδούμε αυτό. Στο tower ήταν. Θα ήθελα να το ξαναδώ αυτό, θα ήθελα να δω που βρίσκονται. Γιατί χάνεις το flash, στο mid εδώ ό,τι και να κάνεις έχεις μεγάλο πρόβλημα γιατί έφεγες double scuttle. Και είσαι πίσω 200 gold. Παιδιά, δεν ξέρω ποιος έφταιγε, αλλά έφταιγε σίγουρα ένας από τους δύο. Ή ο ένας μπήκε νωρίς, ή ο άλλος σταμάτησε να προχωράει. Αλλά ήταν καλό play.
Και ήταν καλό play, δηλαδή αν έβγαζαν first blood εδώ, θα προχωρούσε το game καλά. Τώρα θα φας ξύλο, παιδιά. Τώρα ο Άλισταρ χωρίς flash σε αυτό το matchup. Ευτυχώς δεν έχει flash και ο Bard. Αλλά θα δεχτεί πάρα πολύ πίεση και πρέπει να καταφέρεις να μπει στο range τους που δεν είναι εύκολο. Γιατί ο Bard μόλις σε βλέπει να προχωράς, πατάει Q, τρως slow. Άρα μετά δεν μπορείς να τους ακουμπήσεις. Το πρόβλημα εδώ επίσης τώρα ποιο είναι? Επειδή ο Razor δεν πήρε Scuttle. Τον απείλησε ο Rilets με το flash και ο Vladi το έφαγε το bait. Φοβήθηκε το flash του Rilets. Οπότε πήγε για το prediction και όχι για το reaction. Και δεν έχει teleport, μπορεί να χάσει wave. Λοιπόν, αυτό που πήγα να πω είναι ότι επειδή δεν πήρε Scuttle ο Razork, δεν θα χτυπήσει 6 νωρίς το game. Για να χτυπήσει 6 ο Razork πρέπει να ξαναβγεί το Grom του. Οπότε αυτό σπάει πολύ το tempo του game, γιατί αν δούμε το που είναι ο Rilets μπορεί να πάρει τον Gromp, είναι full κοντά στο 6 και μπορεί είτε να τρέξει μετά top lane για να πάρει 6 ή μία έξυπνη επιλογή να πάει και να λιχτσάρει λίγο XP από το mid το bot. Και μπορεί να πάρει 6 και έτσι, μπορεί να κάνει και δράκο. Γενικά έχει επιλογές. Δεν το χτυπάει από τον Gromp, σωστά, δεν λέω τρολιές. Είναι οριακά, ναι. Θέλει 2 minions. Not winning out where you would expect them to. I do think it's important to point out that with Razor ganking bot, while they weren't able to actually kill Paros, it gave a lot αν το Ward έδινε XP το χτυπούσε εδώ. And now they're actually pretty much equal CS with Samdi, and Upset picking up the call as well should be able to kind of stabilize that gold lead. Έχει το upgraded smite, οπότε το κάνει 2 φορές και κερδίζει 2.000 damage από εκεί. Κομπλέ. Το lane του Vladi φέτος είναι αρκετά shaky. Είδαμε ότι τα stats του το lane είναι τα χειρότερα στο league και δεν το περιμένουμε αυτό το Vladi και πιστεύω ότι είναι η αλλαγή στο meta. Πρέπει να γυρίσουμε στο meta που είναι Vladi picks. Και το Ταλίγια σίγουρα έχει πέσει. Υπάρχει λόγος που ακόμα και οι Κορεάτες το έχουν ρίξει σε priority, που ήταν οι Master Ταλίγες. Αλλά είναι καλό setup, είναι καλό setup. Σε αυτό το combo που έχεις Jax, Ταλίγια, Pantheon, μπορεί να γίνει ο άνθρωπος που ενεργοποιεί τα champions και όχι απλά σκοτώνει. Με ένα καλό combo ενεργοποιεί την υπόλοιπη ομάδα για να στρεντάρουνε. Ο Ζέκα και ο Vladi έχουν ίδιο φεγγάρι. Ισχύει, ο Vladi το 22 τι έκανε, κέρδισε κανένα κύπελο. I would love to see Vladi and Razor moving together, try to utilize some of those globals to make some picks happen. Because trying to get that early game. Ο Πανέλαρος πηγαίνει AD σε αυτό το game. Δεν πηγαίνει με το EP build. Paris on the roam once more. Has the level 6. You know, I will say one of the big changes that I think is great. Και δεν έχει 6 ο Βλόσπα. You now have more justification to roam less and actually get the XP rather than force to roam around the entire map and cover for all your lanes. That doesn't mean that all pro supports generally do that, but on average they are a higher level, so good for you supports, you deserve it. Shout out to support. What? Medic isn't here, bro. You don't gotta make that propaganda. Like 7 minutes in, like το θέμα είναι, ξαναλέω, αν θέλετε, αν έχετε χρόνο, δείτε το βίντεο που ανέβασαν οι Fanatics σήμερα στο YouTube. Είναι ένα σημείο που ο Vladi λέει ότι το matchup το ξέρω, αλλά κάνω misplays. Δεν είναι ότι δεν ξέρω να το παίζω, λέει. Απλά κάνω τρολιές και μένω πίσω. Με λίγα λόγια. Και το πιστεύω αυτό, γιατί τα matchups τα ξέρει, ρε φίλε. Δεν είναι ότι λέμε ότι δεν είναι το μέτα του και δεν ξέρει να παίζει Ιταλία και Αζίρ. I think it's trolling is what I'm doing right now. Okay. Right, I'm looking where the junglers are. I see Relech hovering around the bot side river. He's not really been focused on looking for the ganks. On the Aatrox, he focuses more about farming than he is anything else. He wants to get those items. Τι διαβάζω. Look at that pocket of darkness he's sitting in right now. Is there really a play here though? Στάδι, διάβασε τίτλο, ρε φίλε. Very surprised if there's a play here. Observers are keeping us waiting though. Relech has also identified that there is not a play here. So this is my favorite Ari. Παιδιά, δεν είναι η λέξη που νομίζετε αυτή που είναι στο chat, είναι άλλη λέξη, γι' αυτό... Γιατί ο Τσόβι πάει Rocket Belt Aurora, το ξεκίνησε ο Faker αυτό για την ακρίβεια. Ο πρώτος που έπαιξε Rocket Belt Aurora ήταν ο Faker και κατάλαβαν ότι η Άρη δεν χρειάζεται mana items και είναι το ίδιο take. Ας δούμε λίγο το fight και θα σας εξηγήσω. Flash
Wait, αυτό μπορεί να είναι scam! Το flash stun από τον Bard είναι κακό. Αυτό το fight είναι το πιο playable fight που μπορούν να βρουν στην ιστορία των playable fights για να πάρουν τουλάχιστον ένα kill first blood πάνω στο Razork. Και μετά δεν έχει flash ο Parus. Μπορεί να πέσει και αυτός κάτω να παίρνει στο portal και θα ξεφύγει. Παιδιά, εδώ ο Parus σκάμαρε το play. Ήταν περίεργο γιατί μπορούσε να φλασάρει ο Lilith νωρίς, αλλά ήθελε να προστατεύσει το combo τα αλήθεια. Anyway. Ίσλα ανέβηκε σήμερα, θα το τσεκάρει στο YouTube τους. Ο Pantheon μπορεί να φλάσαρει, θέλω να δω το replay. Μήπως πίστευε ότι μπορεί να φάει cancel το stun από το Q του Atrox. Μόνο αυτό μπορώ να σκεφτώ. Αλλά θέλω να το ξαναδώ. Λοιπόν, αυτό που έλεγα για το... Δεν θα το ξαναπώ, περιμένετε. Ναι, μάλλον ήθελε να το κάνει λίγο ακαριέα, αλλά βλέπουμε ότι δεν είναι όλοι στο ίδιο tempo. Δεν μπορούσε να το κόψει ο Rillets εδώ, γιατί δεν είχε ξεκινήσει καν το spell. Κρίμα που δεν πέθανε και ο Πάρος. Λοιπόν, η Aurora δεν χρειάζεται mana, αυτό που πήγα να πω, και η διαφορά του Rocket Bell με το Liandry στο early game είναι πολύ μεγάλη. Είναι αυτό που έχω κάνει για τον Fiddlesticks, αν έχετε δει, που έχω πει ότι δεν πηγαίνουμε πια Liandrys, εκτός αν έχουν πάρα πολλά tanks, αλλά πηγαίνουμε Rocket Belt. Σε κάνει πιο mobile, σου δίνει παραπάνω damage και είναι και πιο φθηνό. Οπότε το value είναι πιο ψηλά από αυτά τα αντικείμενα. Λόσπα. Close. Στο είναι double reams, σωστά. Γιατί δίνουμε όλα τα objectives. Παιδιά, όπως είδαμε, η Fnatic είναι η τελευταία ομάδα σε objectives taken στο LEC. Άρα δεν είναι κάτι που κάνουν τώρα, είναι κάτι που κάνουν σε κάθε παιχνίδι. Είναι 12η κάτω από την KCB. Θέλω λίγο αυτό το stat να τους χτυπήσει καμπανάκια. Καλό αυτό, γιατί οι άλλοι πρέπει να πάνε back, θα χάσουν wave. Ο Alistar είναι mid όμως. Εδώ ο Alistar δεν πρέπει να ανοίξει botlane για να σιγουρέψει το γεγονός ότι το invade είναι safe. Γιατί ο Alistar ανοίγει mid. Οκ, θα τους δούμε τώρα να κουνιούνται. Αλλά ο Ez πήγε back, ο Ez έχασε wave και η Yunara κατάφερε να πάρει λίγο gold, που αυτό σημαίνει πως το matchup στο bot lane είναι πολύ πιο κοντά τώρα. Το θέμα είναι και ο συντονισμός. Π.χ. πριν πολύ λέτε για ποιο λόγο έκανε flash ο Razork, όπου το flash του Razork σε έναν κόσμο που όλοι παίζουν τα κουμπιά του instant θα έβγαινε. Όπως έκανε flash ο Lospa στο bot, σε έναν κόσμο που όλοι είναι συντονισμένοι θα έβγαινε. Θα πάρουν και δεύτερο δράκο for free, ρε. Για να πάει back ο Upset να πάρει το Kraken θα θυσιάσουν και αυτό το δράκο. Εγώ θέλω να σας πω κάτι το οποίο έγινε στην Κορέα, στο T1 vs BFX. Καμία ομάδα από τις δύο για 3 games series δεν πήρε ούτε ένα Void. Και δεν ξέρω αν το γραφικό ήταν χαλασμένο ή όχι, αλλά νομίζω ότι απλά κάνανε super ignore τα Voids σε όλη τη σειρά. Αλλά εκεί παίζαν και ξύλο, έτσι, δηλαδή στο 12 είχαν 7 kills, 8 kills. Άλλος κόσμος. Τι κάνατε, δεν πήραν ούτε ένα ward. Δεν πήραν κανένα από τα δύο. Bro, we're getting scam. Πανούλης μετά από την θα πάει Blade vs Sion, ποτέ Blade. Είναι bait γιατί πηγαίνει πάρα πολύ armor. Αν δεν πάει armor μπορείς, αλλά η καλύτερη επιλογή τώρα είναι Sundered Sky, όπως ξέρουμε σε ζώνιες. Όταν ο αντίπαλος σου έχει την επιλογή να πάει armor και μπορεί να βγάλει και εύκολο armor όπως ο Sion, το Blade χάνει value. Το βγάζει συνέχεια στο solo και το βγάζει όντως. Κάτω από το τσεκάρι. Πάμε να κάνουμε ένα γρήγορο check τον πάνω. Έχει να παίξει Jax Kiro, δεν γίνεται. Παίξει άλλα παίξεις μάλλον. Trinity Blade και Hull Breaker πήγε την τελευταία φορά, αλλά πιο πολύ παίζει AP. Αλλά παιδιά, έχει ένα build που όντως πηγαίνει Blade και Hull Breaker. Δεν νομίζω να το κάνει στο stage, αλλά θα έχει πάρα πολύ πλάκα. Παίζει 3 διαφορετικά builds. Bro, Rillets κάνει contest κάθε fucking camp. Δεν τα αφήνει να περάσουν με τίποτα.
Δεν παίζουν Vega Central Sandra. Τα έχουν αφήσει πολύ πίσω. Ισχύει αυτό. Ενώ εδώ έρχεται ο Sion. Wait, ο Sion δεν έχει TP, παιδιά. Ο Jax είναι μόνος του top, αν δεν πιθανόν εδώ είναι huge. Εδώ απλά ζεις, πουσάρεις waves και κοιτάς top lane και λες nice. Αλλά ο jungler μου, αν είχε πάρει έστω και 2 voids που είχαν μείνει alive όταν η δράκη πέφτανε, ο Jax θα έπαιρνε tower. Where's my brother going? Θέλουν τον Πάρους, ξέρουν ότι δεν έχει portal. Προσπαθούν να τον κόψουν στο flash, το knockback δεν πετυχαίνει και μετά ο Πάρους πετάει και το Stunberry μέσα ο Rillets. Άπειρο damage στο Lost που δεν έχει ulti. Και εδώ ο Rillets απλά μπορεί να πάρει τα πάντα, θα πεθάνει. Αλλά πάλι μπορεί να πάρουν 2 kills. Ο Vlad με το combo μπορεί να σώσει λίγη πίεση. Αλλά εδώ πήγανε και κάνανε κουμπιά στον Πάρους. Και επειδή ο Πάρους δεν έφαγε τα κουμπιά, γύρισε με stun σε full combo από τον Rillets. Ο Rillets δεν παίρνει kill, αλλά παίρνουν τα carries. Δεν ήταν και πάρα πολύ καλό. Δεν ήταν και πάρα πολύ κακό. Να, εδώ, αν αυτό το combo πετύχαινε, κέρδιζαν. Αλλά επειδή το combo δεν πέτυχε, ο Aatrox ξέρει ότι μπορεί να μπει μέσα ενόχλητος. Ρε φίλε, γιατί να φαϊτάρεις όμως εδώ, κατάλαβες. Ο Jax σου μόλις πήρε uncontested 500 gold στο top side με το wave. Uncontested. Resetαρε το. Φτιάξε τα lanes σου, τα οποία έχεις χάσει γιατί σε έκαναν invade. Και πάνε στο objective. Αυτό, δηλαδή το play στο τέλος βγήκε even, δεν ήταν καν χαμένο play, γιατί ο Πανούλης είχε πάρει τα gold. Παιδιά! Μπράβο πάλι ρε φίλε στον Πανούλη, 2 στα 2 lanes. Βλέπετε με το counter pick τι μπορεί να κάνει. Και στο πρώτο game δεν είχε counter pick. Στο πρώτο game πήρανε κασάντε πάνω του και βγήκε 1000 gold μπροστά. Τώρα με Jax είναι πάλι 850 gold μπροστά. Ο Πανούλης κλείνει τη θέση του και για του χρόνου στο LEC. Και τώρα θα πεθάνει επειδή είπα μαλακία, Άφη αύριο. Οι HP από την passive του Science σε πόσο gold αντιστοιχούν. Πολύ. 180 gold, 180 HP δεν είναι 400 gold. 150 HP, 400 gold. Οπότε κάνεις μαθηματικά με το πόσο HP έχει. Δηλαδή εδώ μιλάμε για 2.000. Bro, είναι πολύ. Είναι πολύ. Ο Πανούλης είναι μέσα στο pit, αλλά το θέμα είναι που η υπόλοιπη ομάδα. Spectating! Huge spectate. Ο Πανούλης έλεγε I'm strong, we can fight, λογικά. Οι υπόλοιποι λέγανε δεν μπορούμε να μπούμε. Φίλε, όχι, είναι spectating. Έχεις ulti τα λίγια, έχεις Pantheon ulti, έχεις Alistar μπορεί να μπει. Το θέμα είναι πως ο ένας είπε κάνουμε fight, ο άλλος είπε δεν κάνουμε fight. Και στο τέλος έγινε spectate. Κουμπιά για να μπεις έχεις. Αλλά δεν γίνεται να μην κάνεις contest τίποτα. Διότι τους έδωσαν τρίτο δράκο και tower έτσι. Γνώμη για The Rock, ο The Rock κάνει τρομερή δουλειά, ρε. Έχει πάρει και απίστευτο respect από το community του LEC. Emperos 1.5k gold lead. Maybe we can see a situation where he starts to be that massive side lane threat or finds that flank in those team fights. But again, δεν υπάρχει ένα κόλλημα. Γιατί λογικά εδώ ο Πανούλης λέει we can fight. Η Γιουνάρα σου λέει μήπως να περιμένουμε 2 items. Δεν έχω 2 items, θέλουμε cleaver λέει ο άλλος. Οπότε θα περιμένουν cleaver 2 items Γιουνάρα, αλλά πρέπει να κάνουν fight. Μπορούν να δώσουν το soul, μπορούν να δώσουν infernal soul σε Ezreal, Larry, δεν είναι επικίνδυνο. Πήγε και βαρέ το tower.
Καλό είναι αυτό το pick στον Sam D που βλέπω ότι ζορίζεται πάρα πολύ και θα ξεφύγει ο άτιμος. Κατάφερε να κάνει τον dash και το flash του μακριά, αλλά και έχει κρατήσει ο Summoner εδώ. Ο Upset κάνει τρομερή δουλειά όμως στο front για να κάνει damage στον Parus. Ο Razork έρχεται σε ένα μακρινό σύμπαν με το ultimate χωρίς να μπορεί να επηρεάσει το play. Αλλά τουλάχιστον βλέπουμε ότι η Fnatic έχει ψυχή, okay. Προσπαθεί να κάνει πράγματα. Δεν πετυχαίνουν, αλλά είναι Summoners από τον Ezreal. Flash από τον Aatrox. Μην πεθάνει ο Pan. Oh, shit. Οι πέτρες ήταν λίγο off. Δεν υπήρχαν πέτρες, δεν μπορεί να κάνει στάνατα το flash, το εξαιρετικό. Το υπόλοιπο trade το παίζει καλά, περιμένει cooldowns, πετάει τις πέτρες, ο Bobby πεθαίνει! Βλάντι με το 2v1! Όχι! Μας έκανε ulti ο Ezreal, ναι ρε Βλάντι, επιτέλους. Οι πέτρες ήταν down, αλλά το υπόλοιπο play ήταν super clean. Ήτανε super clean, ok. Αλλά ήρθε η ulti Ezreal για να μας γιώσει. Αυτός δεν έχει flash. Ναι, δεν έχουμε και HP είναι η αλήθεια, οπότε το να το πιάσεις γίνεται πάρα πολύ περίεργο. Παιδιά, αυτό ήταν huge play. Ήταν πάρα πολύ καλό play. Πάμε να το δούμε πάλι. Γιατί και οι άλλοι το παίζουν καλά. Δείτε εδώ, νομίζω κάνει τις πέτρες στα minions. Πού τις κάνει? Ναι, κάνει τις πέτρες στα minions, οπότε τώρα δεν έχει cooldowns. Αλλά κάνει πολύ καλό flash, τρομερό movement εδώ. Τα cooldowns επιστρέφουν, ο Bobby δεν μπορεί να ντασάρει γιατί θα φάει stun. Τρώει το combo έτσι κι αλλιώς. Και εδώ η ulti Ezreal. I inted. Ωραίος legend μου. Καλά έκανες κίνηταρες. That is a huge injection of gold for Vladdy. Rylai's immediately completed. That means that now the two mid laners similar in itemization. Ο Ez μας χάλασε το highlight. Είναι ακόμα πίσω στο gold, παιδιά. Είναι 50 CS πίσω όμως. Το gold ακόμα είναι πίσω. Τουλάχιστον έχει 2 items. Okay. Είναι σε ένα σημείο που η ομάδα μπορεί να φαϊτάρει. Ρε, ο Πανούλης τρώει σκάμ από τη Riot. Είναι 1600 gold μπροστά και έχουν ίδια items. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Μπορούν να ξεφύγουνε. Αλλά κάνουν το combo επιθετικά, έχουν πιάσει τον Parus. Αυτός θα ζήσει, μετά βάζουν μπροστά τον Alistar. TP από τον Jax. Παιδιά, έρχεται ο Jax στη μέση του fight. Μπορεί να κάνει και flash. Δεν έχει flash. Πρέπει να κρατήσει σε 4 άτομα. Ανοίγει το Counter-Strike. Και τους λέει: φύγετε από το lane μου! Και όντως φεύγουν όσο ο Sion πεθαίνει. Τρομακτικό εδώ πέρα το Jax να έρχεται με το TP. Αλλά το flash του είναι σε cooldown για πάρα πολύ λίγα δεύτερα. Οπότε δεν μπορεί να πηδήξει μέσα και να κάνει stun. Η ερώτηση: θέλουν να κάνουν Baron όντως? Μπορούνε. Ή μήπως θέλει reset και πάμε να παίξουμε Draco? Ρίσκι. Εδώ, επειδή το stun του Bard δεν πετυχαίνει και ο Alistar του είναι σε καλό position, το fight δεν είναι κακό. Εδώ εκτίθεται πάρα πολύ ο Sion γιατί έρχεται με ulti, αλλά δεν πετυχαίνει κάτι. Βρίσκει τον Alistar με unbreakable, irrelevant. Θα ήταν insane αν πέθανε και ο Rillets, όπου δεν είχε flash, αλλά δυστυχώς δεν μπορείς να κυνηγήσεις γιατί ο Mainter θυσιάζεται. Λέει: θα πεθάνω εγώ, φύγετε. Το θέμα είναι πόσο damage μπορείς να κάνεις τον Sion. Τον απειλείς αρκετά για να πάρεις το flash. Θέλει να κρατήσει το HP του για να παίξει το fight. Γνωρίζει πως αν χάσει HP δεν μπορεί να κάτσει στο δράκο. Οι Navi κάνουν contest. Η Άρη είναι καλό position. Μπορεί να κάνει pick πάνω από τον τοίχο. Δεν ξέρω αν την έχουν πάρει χαμπάρι, αλλά κάνουν focus στο Rillets. Το one shot φαίνεται να είναι μονόδρομος, αλλά 767 HP. Ο Χριστός και η Παναγία μαζί του από ό,τι φαίνεται, γιατί παίρνει πάρα πολύ heal για να μπορέσει να παίξει το υπόλοιπο fight. Παίρνει μέσα ο Bobby. Πετυχαίνει το charm. Οι πέτρες στο πάτωμα. Ο Vlad Dead, το smite. Πήραν το soul. Πήραν το smite και τώρα ο Upset δεν μπορεί να παίξει. Πέτρα και αυτός. Τραγωδία, παιδιά, έζησαν όλοι. Πήραν το δράκο, πήραν το ace και τώρα πάνε Baron. They'll turn their attention to the Baron, and Navi takes full control of this second game. I mean, Navi and Dragons, it's a match made in heaven as they pick up that Infernal Soul as we watch God the bless replay America. back here. Fnatic are actually the ones with the setup, and Pyros is on the flank. It could be a great fight for them, but Lost by starts off by getting chunked. Razor goes on to main. Ρε, εδώ δεν μπορούν να κάνουν one shot. Βλέπετε τι εννοώ, ότι δεν υπάρχει συνεννόηση. Εδώ στο combo, ο Pantheon πρέπει να χαιρετήσει, ρε φίλε. Δεν γίνεται να μην χαιρετάει σε αυτό το combo. Και μετά μόλις παίρνουν το ένα kill, όλοι περιμένουν εδώ πέρα, ρε φίλε, σαν λουκούμια κάθονται στο ίδιο σημείο.
feel that this game Well, on the might just be positive over. side, it's not the best soul. Ό,τι πεις Λετζάνι. It's not the best song. Γιατί εδώ κάνει κόμπο Βλάντι. Θέλεις να κάνεις κόμπο Alistar, stun από Jack, stun από Pantheon. Ένα ρε φίλε να ακολουθήσει. Αλλά νομίζω ότι δεν υπήρχε άλλος εσύ που ακολούθησε. Κι άλλος κάνει ulti, φάπα και φεύγει. Το soul μου φαίνεται αρκετά καλό. Οκ, το soul μου φαίνεται αρκετά καλό. Δεν υπάρχει anti-heal. Πάρα πολύ μεγάλο true. Δεν έχει κανείς anti-heal για αυτόν. Και τώρα το game ήταν even. Χάνουνε tower. Χάνουνε κι άλλο tower. Κοίτα. Θέλω να πω κάτι το οποίο θα ακουστεί περίεργο. Αλλά ήταν το καλύτερο early game της Fnatic. Αν και δεν είχε πάρει κανένα objective. Είχε πάρει μόνο το Herald. Αλλά σαν early game, άποψη gold, gameplay, το πώς τρώσαν μερικά fights, δεν ήταν το χειρότερο. Είχε potential. Μόλις έβαλα upset anti-heal, θέλει να κλείσει ολόκληρο το item, apparently. Samdi has just been such a consistent pillar for this team. It always feels like he performs no matter what. On this Astral now, with 3 items, he's just going to be able to continue poking with that Infernal Soul. It's going to be so difficult for Fnatic. They need to find an engage before Samdi pokes them down. Παιδιά, νομίζω πως πρέπει να φύγουμε. Ο Πανούλης είναι ακόμα στο bot lane. Just another fun fact. If our observers can click Samdi just when he's like hitting on these towers, you'll see that his Q basically doesn't have a cooldown. That man, once you get to this point in the game, you're just spamming. Σαν ούλταρε bot. Ναι, ούλταρε bot. Για βάζετε 3 items, είναι πάρα πολύ fed, έχουμε fight. Δεν έχουμε τίποτα. Οκ, δεν έχουμε τίποτα. Η συνέχεια στο επόμενο επεισόδιο, παιδιά. Ο γεια στάκα. Το κόμπο πάλι πάνω στον Aatrox. Η ultimate του Bard μπορεί να δώσει λίγο χρόνο, αλλά μετά ο Rilech πάλι καητάρει. Παιδιά, αυτό το παιδί δεν θέλει να πεθάνει. Ο Πανούλης έρχεται από το site, προσπαθούν να τον σκοτώσουν με κάποιο τρόπο. Εδώ υπάρχει flash. Μπαίνουν μέσα, το stun δεν βρίσκει κανέναν. Το Blastcon μπορεί να το σώσει. Ο Vladi ακολουθάει πάρα πολύ όμορφα. Πιάρει το Samdi! Shutdown για το Vladi! Επιτέλους υπάρχει φως στο τούνελ. Αλλά το φως εντάξει είναι λίγο περίεργο. Οκ, ήθελαν παραπάνω kills. Ήθελαν παραπάνω kills, ήθελαν 2, ήθελαν 3 kills. Λοιπόν, παιδιά, θέλω να μου πείτε, επειδή ξέρω ότι είστε μεγάλοι μαέστροι των μαθηματικών, πόσες πιθανότητες έχει να κερδίσει η Fnatic το game? Δίπλα στον τοίχο, τρέχα! Τρέχα! Μπήκε στο boost! Μας σκότωσε ο Bard. 0,3, 10, 40, 33, 0. 21,69, 420, καλό. Φίλε, ο Jax δεν μπορεί να βγάλει value στο game. Η αντίπαλη είναι πολύ mobile ακόμα. Ο Jax θέλει 4 items, το κάνει 3. Θέλει να μαξάρει όλα τα abilities που είναι κοντά στο να μαξάρει το Q. Άρα καλά νέα αυτά, γιατί το Q θέλει full low cooldown να μπορεί να το σπαμάρει. Αλλά βλέπετε ότι ενώ έχει 2,5 items ο Πανούλης, έχει 4 σχεδόν items ο Ezreal. Finding ways for this Jax to have an angle in the fight is the most important thing, because with the amount of dashes that Poby and Samdi have, you either want to burn them or find a way to lock them down. Yunara όμως 3,5 items, Yunara καλύτερο scaling, άρα εδώ οι κανόνες λένε ότι μάλλον θα δούμε Elder 100%. Όχι μάλλον, θα δούμε Elder 100%. Όλα θα παιχτούν εκεί. Ένα fight, 3.700 gold διαφορά μαζί με το Soul. 4 items Ezreal, 3 full items πάνω στην Ari, η οποία Ari δεν είναι τώρα μπροστά στα αντικείμενα full, γιατί 3 έχει και ο Vladi. Το slow περνάει μέσα από το Counter-Strike. Right through the Counter-Strike, όπως έλεγε και ένας παλιός. Όχι, έχουμε fight the bait. Έχουμε fight the bait. Γιατί τώρα θα πάρουν inhibitor, θα γυρίσουν πίσω οι Fnatic και μετά αυτοί έχουν καλό positioning για τον Elder. Πώς τους έπαιξαν έτσι, φίλε? Τι macro game τους έπαιξαν εδώ! Τι El Niro play! Για όσους ήταν το game με τον Jarvan που είχα παίξει τις προάλλες, same call.
Οκ, same call. Ξέρεις ότι οι Fnatic θέλουν να κάνουν contest με νύχια και με δόντια το Δράκο και τους λες πηγαίνετε Δράκο, θα τελειώσω το game. Και όταν γυρίσουν για να μην τελειώσεις το game, είσαι πρώτος στο objective. Oh my god, του πήρε το μισό HP. I think the situation is cooked. Ο Πανούλης είναι half HP, πρέπει να κάνει recall. Ο άλλος έχει ξεκινήσει τον Elder. Oh my god. Oh my god, και ο τείχος χρησιμοποιεί τα αμυντικά τους, έχουν κάνει choke. Choke out με τον Bok, παιδιά πήραν Elder. Απλά καθάρισαν τον Elder και ο Mainter μπει μέσα να κάνει fight. Το Sion φλασάρει μακριά, μπορεί να ζήσει. Γιουνάρα βαράει λεπτά, ο Ράζο είναι μπροστά σε όλους. Δέχεται και αυτό στο slow και ο Sam μπορεί να πάρει το kill υπερκό Μαντάς. Και ο Βλάντι πιέρνει μέσα στο zone. Οπότε το Mainter σετάρει το δικό του knock. Τον πετυχαίνει και μετά τον αφήνει με ένα Elder stack πάνω του. Ο Πανούλης μπορεί να παίξει το fight. Μετά ο Ρίλετ σαν δαίμονας μπαίνει από το backline μαζί με τον Bobby για να πάρει το kill πάνω στον Βλάντι που δεν μπορεί να ξεφύγει ποτέ. Και πέφτοντας κάτω, βλέπει ο Upset ότι γίνεται και λέει παιδιά, φάγαμε gap! Μας άνοιξαν! For Navi up against Fnatic. Systematic control. Navi get the Elder. Navi get the fight. Navi get everything. Για ο Ezza από ό,τι φαίνεται είναι μια χαρά. Στα σωστά χέρια ένας Ezreal μπορεί να κάνει ωραίο παιχνίδι. Αλλά η Navi ήταν better. Και δεν ήταν απλά better. Ήταν πολύ καλύτερη. Βλέπω διαφορά σε κάθε σημείο. Bro, it's just Navi at Dragon and Navi not at Dragon, two different beings, I feel. Like, when that everywhere else on the map, Fnatic found picks, they found good fights, they found punishes, they found this, that, and everything. Τι μου λένε εδώ But πέρα? the moment that Navi approaches the Dragon, it feels you just can't move them. Their setups, their approach, everything, they just execute to perfection. Completely true. Of course, you can vote for your play of the series, the player that you think impacted Παιδιά, τώρα βλέπω τι εννοούν ότι άλλαξαν τα γραφικά για το series. Oh yeah, absolutely. Team swap sides. I think game 1 was very much about Relatch. Game 2 really felt like Samdi was the superstar. That Ezreal, just the quiet carry of the whole game. I'd love to see the damage that he did because it felt monstrous. Τι έχουνε, θα σας το εξηγήσω μετά, απίστευτο. Ποιος πιστεύει ότι φταίει, τα πάντα ρε. Το jungle κάνει συνέχεια λάθος calls στο early game, δηλαδή ο Razork, σαν jungler που το βλέπω, δεν μπορεί να ματσάρει το Illets. Δεν μπορεί. Και εδώ το πρόβλημα ήταν το bot play. Okay, το bot play ήταν πάρα πολύ περίεργο, γιατί αν σκότωναν first blood εκεί, θα είχαν βγει πολύ πιο μπροστά, αλλά δεν σκότωσαν. Και επειδή δεν σκότωσαν, μένει πίσω μετά. Τρώει double scuttle από Aatrox, όπου ο Aatrox είναι το scaling pick στην εξίσωση. Όλα πήγανε πάρα πολύ άσχημα. Ναι, παιδιά, ο Ρίλετς ήταν απλά καλύτερος. Μπράβο στον Πανούλη όμως, παιδιά, χάρηκα για τον Πανούλη, αλλά πρέπει να κερδίσει κιόλας, ρε φίλε. Δηλαδή, εγώ χαίρομαι που κερδίζει, αλλά δεν κερδίζουνε. How much different was prep? Because you're finally away from best of ones. How much did it change going into this week ahead of Fnatic? I mean, to be honest, Τελείωσε, παιδιά, είναι best of 3. The usual. Yeah, I had the opportunity to choose something more aggressive in game 1. I was choosing between some like high pressure top and full tank. And then I said to myself, okay, we have so good comp. Και τώρα τι γίνεται, οι Fnatic πέφτουν loser bracket. Το loser bracket όμως δεν είναι εύκολο. Μπορεί να έχει μερικές πολύ ανταγωνιστικές ομάδες. Ναι, παιδιά, έχουμε κι άλλο game. Η μέρα δεν τελείωσε. Έχουμε Vitality vs Mkoi. Really good guy, my coach also, so it's fine. Okay, so one of the main talking points against you have been that people keep doubting your champion pool, you know, walking into these best of 3s, maybe later into best of 5s, because realistically you're only showing us, you know, tank gameplay, and, you know, it gets the win for everything. So what do you have to say to that? Will we see more from you walking forward into these playoffs? I hope so, but to be honest, I'm not much committing into it. If I have good, like, Gnar angle, I pick it. If enemy, like, try to take my Cassante away for fun, I pick my Gnar, little Gnar, and I'm ready to pull out. Like Gnar, Gwen, Rumble. Okay, like, don't give us everything. Angle, I will pick it. And for now, it's like huge advantage for me because enemy disrespect, and they either try to ban my tanks or take it away, and it's kind of win-win situation for me. So far, like. GG, by the way, να σας πω τι εννοούσαν ότι θα αλλάξουν τα γραφικά στο draft. I mean, you're just hoping the best way as the top lane life, you know, 'cause Ότι
Βλέπετε ότι τώρα η Mkoi κάθεται αριστερά. Η Mkoi, ακόμα και red side να είναι, στο Champion Select θα είναι αριστερά. Εγώ τώρα μπερδεύτηκα όμως. Ζαλίστηκα. Γιατί να το κάνουν αυτό? I mean, about these teams, I respect one guy a lot. It's Mr. Naknako. In my opinion, like, really good. Όλοι σέβονται τον Naknako. I'm saying to my teammates and to other teams that, in my opinion, όλοι κάνουν respect τον Naknako πια. And every time, like, I have opportunity to play against him and like even practice in scrims, it's like good. So yeah, I want to see like today top lane how it goes. My little prediction, it will be hard for Mkoi. Τώρα ποιος κινήσει από Vitality Koi παίζει με Navi και όποιος χάσει με Fnatic. Δεν μου αρέσει ότι όποιος χάσει παίζει με Fnatic, γιατί Vitality Koi είναι τερατάκια. How do you feel with him just taking the spotlight away from any of you all this time? Because I feel like it's always Rilesh, while there's other guys on the team. Do you guys hate him already? I mean, we hate him, but he's the GOAT, right? So you cannot go against him. It's like Cristiano Ronaldo, right? We have Messi, and this guy is farming MVPs. But yeah, some games... Ρε φίλε, αυτός ο Rilesh είναι, πώς το λένε, Τι νούμερο jungler είναι στο LEC? Τώρα, αντικειμενικά, πιστεύετε ότι είναι ο καλύτερος jungler στην Ευρώπη ο Rilesh με το πώς παίζει? Έχουμε Ελιό, Γιαγιά, Excumond. Παίζει τελευταίο απάλετ, είναι και αυτός έτοιμος. Κάτσε να αλλάξουμε το πέρα scores. Μεγάλος τίτλος. Βέλια μόνο. Παιδιά, είναι 2-0. Το ανανεώνω τώρα στο schedule. Αν θέλετε να βλέπετε το πρόγραμμα της ημέρας μαζί με τα score, το θαυμαστικό schedule είναι το καλύτερο command το οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Ουφ. Άλλος έγραψε σκετσούλ να το κάνω μπαν. Τελείωσε, έχει κι άλλο μάτς, έχει άλλο με άλλες ομάδες. Αυτό το best of 3 τελείωσε. Θες να ξαναδούμε Μάρκο στο LEC? Το ελπίζω ρε φίλε, το ελπίζω πάρα πολύ. Γιατί βλέπω το hype και ο comp από όλους τους παίκτες για μένα είναι ο πιο γνωστός, επειδή ήδη έχει fanbase. Ήδη τον ξέρουν από το προηγούμενο LEC. Άρα θα έχει τους περισσότερους Greek fans όταν παίξει ξανά. UH, τι σκέφτηκες, ρε. Παιδιά, ενημερώνω πάλι για το πρόγραμμα ότι έχουμε LEC σήμερα και αύριο και μετά έχουμε Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα σε LEC, ενώ με την Κορέα ξεκινάμε Πέμπτη μέχρι Κυριακή. Άρα το πρόγραμμά μας είναι στακαρισμένο. Τι άλλο, επίσης θα εκτιμούσα πάρα πολύ αν θέλετε να κάνετε follow στα socials, το έχω ξαναπεί πάρα πολλές φορές, αλλά είναι ο free τρόπος, φίλε, για όσους θέλετε να υποστηρίξετε τα COSTREAMs και εμένα που κάνουμε COSTREAMs εδώ σχεδόν κάθε μέρα, να κάνετε ένα follow στο social της επιλογής σας, YouTube, Instagram, TikTok, όπου θέλετε, εμένα με βοηθάει πάρα πολύ. Και αν θέλετε να κάνετε και ένα sub, ακόμα καλύτερα, αλλά το sub είναι προαιρετικό για όποιον θέλει και μπορεί πάνω απ' όλα. Το follow στα socials δεν είναι αναγκαστικό. Εντάξει! Ο Rilesh έχει 6 player of the series. Τι λες ρε GOAT? Ρε faker του jungle. Τι είδη 6 player of the match. Ρε μάγκες, επειδή δεν παρακολουθούσα Lost Dratones τέλος. Ναι, οι Lost Dratones το έκλεισαν το μαγαζί. Δυστυχώς δεν θα έχουμε επόμενο chapter, δεν θα έχουμε επόμενο βιβλίο. Ό,τι ζήσαμε, ζήσαμε. Fuck yeah! Θα μπορούσα να το πω και αυτό, να σας αναγκάσω. Έπιασαν τα βάνη. Δεν τους ενδιαφέρει να πιάσουν τα βάνη, τους ενδιαφέρει ότι ήταν πολύ tryhard τα πράγματα.
Και οι Lost Ratones δεν φτιάχτηκαν για να είναι ένας ακόμα tryhard οργανισμός που δεν θα στριμάρει και θα παίζει για να βγαίνει πρώτος. Φτιάχτηκαν για να γίνουν ένα stream team και να δουν πόσο καλά μπορούν να περάσουν. Και τώρα βλέπετε ότι για παράδειγμα ο Baus για 2 μήνες δεν μπορούσε να στριμάρει. Ο Baus βγάζει λεφτά από το stream. Όλοι αυτοί οι παίκτες δεν υπέγραψαν ποτέ, δεν μπήκανε ποτέ με τη λογική ότι αυτό θα πάει τόσο ψηλά. Το ότι πήγε ήταν έκπληξη. Ευχάριστη έκπληξη, αλλά όχι μία που θα ήθελα να συνεχίσουν. Μπορεί με άλλες ομάδες. Δεν πιστεύεις αν έπαιζε σε κάποια ομάδα ο Faker ή ο Τσόβι στην Ευρώπη θα το σήκωνε αυτόματα. Ανάλογα σε ποια. Αυτόματα δεν νομίζω, γιατί ένας παίκτης δεν μπορεί να κάνει τόση διαφορά σε αυτά τα παιχνίδια. Αλλά θα ήταν φαβορί. Next split πιστεύεις θα παίξουν οι παίκτες Lost Ratones σε team? Ο Baus σίγουρα όχι. Οι υπόλοιποι πιστεύω, ξέρω ότι οι 3 τους θα πάνε bootcamp στην Κορέα. Ο Crowny, ο Νέμε και ο Βέλια θα πάνε Κορέα για bootcamp. Welcome back to LEC versus playoffs for our second series of the day. Το πήρε καλό. Versus Vitality. Two teams that look completely different. What is going on here? Nothing. Okay. I'm gonna let you. I mean, that's what I'm saying. Like. Αλλά ήταν ωραίο project οι Ratones. Θα ήθελα πάρα πολύ να τους δω να ξαναπαίζουν. Έχω τα ενθύμια ρε φίλε, έχω τη φανέλα, έχω το καπελάκι, έχω τα ενθύμια ότι ήμασταν εκεί. Αν δεν μπορώ να τον βλέπω και δεν μπορώ να καταλάβω ακόμα θα υπάρχω εξαιτίας του. Και ο Λαμπρόφ είχε... Κομ και ο Λαμπρόφ χαντακώθηκαν λίγο από τη Vitality τότε. Ήταν κακός οργανισμός. Όλος λέει έμπαινα, σε ποιον από τους δύο? And trying to like check off all these things, whereas there's just like vibes and kind of like letting go of the wheel and see what happens. Exactly, because when you keep the whole roster from last year, that means that you wanna augmentate everything. You want to bring it, well, maybe it was a made-up word, but they want to bring everything to the next level because you have all this time to make these foundations and now you truly believe in this roster to reach elite level. So that's where all of those things come in. Yeah, I want to give a refresher of what Mkoi is about El Capitan, about El Yoya. El Yoya! Αν σας πω ότι εδώ είμαι με Vitality, γιατί θέλω ο παιχταράς μου Νακ Νάκο να αναδειχθεί κι άλλο, γιατί έχω γίνει Νακ Νάκο φαν. It's been, I think, being honest, we have struggled to perform on stage. Δεν με ποια διασταυρώνει την Navi με όποιον κερδίσει εδώ. Όποιος κερδίσει εδώ παίζει versus Navi. Άρα είναι δύσκολο matchup. Για αυτό που έχετε πάθει όλοι με τη lore, δεν ξέρω τι γίνεται. Νομίζω ότι απλά πρέπει να σας πάμε Γαλλία ένα ταξίδι, να ξελαμπικάρετε λίγο οι περισσότεροι. Δεν μας βλέπω καλά. To make the next game better. And on the other side, you have this. Δεν ακούω. Αυτοί οι δύο ευλαμμένοι, ρε φίλε, πώς θα πάνε καλά μας. Πώς θα πάνε καλά ευλαμμένοι μεταξύ τους. Okay, GG, it's easiest. Karzi, whenever you weren't in a team with Humanoid, all you literally did was tweet about Humanoid. Basically, our relationship is he loves me, but I don't love him. You legit gave up money just for me to join your team because you love me. You legit love me. You love me. I got you on the team for the off-season. You are kind of gay for me, by the way. We have a theory that maybe you can't both like play well in the same game. Is that correct, Karzi? I haven't seen this guy play well yet, so I'm not sure. So crazy, like I have so much higher IQ than you, and people treat us as equals. What did you say? Trigger us? People treat us as equals. Bro, you don't even know how to speak English. Your pronunciation is the level of my hamster. I mean, blow. Yeah, you can't even speak it. You're so stupid. I don't give a fuck. Φαντάζομαι τώρα είσαι με αυτούς στην ίδια ομάδα. I like him, but not as a best friend, you know? As a teammate and as a partner. As a partner. I think we got there. Thank you so much for this insightful. So I stand corrected. It is talent. Όταν έχει και την Πέμπτη. Actually. Την Πέμπτη έχουμε DNS versus DRX. Ο νικητής με DK, ο νικητής με T1. Έχουμε πρώτο πρόγραμμα στην Κορέα με Navi. Because they are goofy like that, but when that's your way of communication and you don't even need to give any information left and right, these guys are like, Έτσι του παίζουν αύριο. genius. It's like, Yeah.
Αύριο παίζουν οι G2, αύριο παίζουν και οι C. It's fine. But jokes aside, they prove us that what they have outside the rift, they can also translate onto the rift. Cohesion, vitality. Για όσους δεν έχετε δει, ανέβασα το προηγούμενο series της T1 στο YouTube, ok. Ένα πάρα πολύ ωραίο series, το οποίο προτείνω να δείτε γιατί έχει μερικά παιχνίδια όπου είναι hot. I'm looking at top lane. I'm looking at Naknako here. Yeah, he's definitely the dad in the driver's seat who's like, all right, we're Τι getting βλέπω, this done. φιλέ. We have to make this thing work. Τι είναι αυτό, what is He's this? got the two What fingers is in the this, back of guys? his own mental, yeah. He has the choice to turn this thing around and not go to playoffs, but you know, he got there. He made it work, and Hey, I ξέρετε think κάτι. he's been that kind of... Μου αρέσει το Knock Knock Glaze. Το Knock Knock Glaze είναι σωστό. Είναι πάρα πολύ καλό. Especially when you have, you know, like, sorry to say, but like Dumb and Dumber over there, you have to hold the reins together, you know. What is the hope? Στάθη, η Mkoi είναι στην And Ισπανία. they were saying that besides Naknako, maybe it's going to be a bit hard going up against Mkoi today. Do you guys? Τι έγραψε ο Σκερόπουλος? Όχι, ο I think it Βατάρης will be το έγραψε. difficult, but I think for Vitality, it's bring in the chaos. Like all of their games just go chaotic in the early stages. It's people roaming around, finding picks, finding these small individual plays, having those moments of trying to outplay their opponent. I think that's Δεν έγραψα τίποτα. Ναι, έκανες W σε αυτό που έγραψε ο Βατάρης. Hello, Mova, καλησπέρα. Every single time. So that for me speaks that they have a lot of adaptability, you know, because when you don't really need to make plans, that just means that you're great at freestyling. Πρέπει να πάμε You're great at draft freestyling. για να That σας means εξηγήσω that τι γίνεται με το you- draft. Yeah, you're Dracos, but you live in the moment, you play in the moment, and you always find the best adaptation to every single situation that you see on the map. So for me, that's one different level of, you know, intelligence when it Παιδιά, comes to the game. τώρα μεταξύ μας ρε φίλε. Αν άλλαζαν εμένα στο ελληνικό league για cast, εμένα, και έφερναν τη lore, θα το δεχόσασταν και θα βλέπετε παραπάνω τώρα όντως. Ήταν είσαι αδερφός του αδερφού μου, είσαι αδερφός μου. Νομίζω ότι μπορούμε να είμαστε τεροθαλή αδέρφια, αν θες να το πάμε έτσι. Είτε κάποιοι λένε όχι, κάποιοι λένε ναι. Ο άλλος είπε ναι και έβαλε και 10 γιώτα από δίπλα, να είναι σίγουρος. Look, I think they will. Look, one word, it was arrogance. Όλος λέει ρώτα μας αν παίρνουμε και νερό. Άντε καλά ρε. They knew they shouldn't have, but they showed what they are capable of on the last day of the split, and I expect that to continue for playoffs. Αυτοί που λένε όχι είναι οι goats. Αυτοί που λένε αλήθεια. Ξαναπες στο debate, δεν το ξαναλέω. Πλέον εγώ έχω πληγωθεί, δεν ξαναμιλάω ποτέ. Did you see the edits that we did about your teammates? Does that feel accurate? Ο Νάκ είναι πολύ σοβαρός, δεν είναι καθόλου meme. I think Marek is the driver and me and Karzi are on the back. Okay. Yeah, he is the driver and that's it. Marek, I feel like you want to say something here. Oh, this is his interview, I'm not gonna steal it. Are you just mugging? I'm just intimidating the camera. Alright, well, let's True, είναι τρελή! Η Vitality είναι τρελή, έχουν θέματα. Because we're gonna get into Vitality's first series in playoffs, going up against Τους λατρεύω, μπρο. Αυτός είναι ο οργανισμός. Αυτοί είναι παίκτες. 4 memes και ο Φλέσι από πίσω, απλά να υπάρχει. I love the energy that we're getting, and I love the confidence, the bravado from Humanoid, and then his younger brother Kazi saying, Πήγαμε. ain't no way, bro. It's just that brotherly relationship. Και έχουμε το draft για την δεύτερη σειρά σήμερα. Όπου είναι derby. Είναι derby στα χαρτιά γιατί Vitality είχαν καλύτερο best of one regular split από την Mkoi. Αλλά η Mkoi είναι ένα roster το οποίο ρε φίλε έχει περάσει δύσκολα, έχει περάσει παγκόσμια, έχει περάσει πολλά πράγματα. Και έχει άπειρη εμπειρία. Λοιπόν, τώρα λίγο για να σας εξηγήσω, για όσους είστε καινούργοι με τα draft, άλλαξε κάτι σήμερα στο τι βλέπουμε. Οκ, περιμέναμε καινούργια γραφικά. Εγώ έφαγα bait. Δεν είναι απαραίτητα καινούργια γραφικά. Είναι διαφορετικός ο τρόπος που βλέπουμε το draft. Και να σας πω τώρα. Σκερόμπλετς λένε. Ξέρετε ότι υπάρχει το right of first selection, που σημαίνει ότι η ομάδα που κάνει first pick δεν είναι η ομάδα που είναι στο blue side. Και αυτό έφερε μια μικρή σύγχυση μερικές φορές για το πώς τη βλέπουμε στο draft. Πολύ μπερδευόντουσαν. Δεν ξέρω πώς γίνεται να μπερδεύεσαι, εγώ αυτό το κατάλαβα γρήγορα. Αλλά τώρα, το πώς είναι το draft, δηλαδή βλέπετε ότι η Mkoi είναι στα αριστερά της αρένας. Αυτό σημαίνει πως στο γραφικό του draft, στο γραφικό, η Mkoi θα είναι πάντα αριστερά.
Και μετά κοιτάμε τα χρώματα. Βλέπουμε ότι το χρώμα εδώ κάτω είναι μπλε. Αυτό σημαίνει ότι έχουν blue side. Και βλέπουμε ότι εδώ είναι κόκκινο, ότι έχουν red side. Η Mkoi στο επόμενο game μπορεί να είναι red side, αλλά θα είναι πάλι εδώ, αλλά θα είναι κόκκινη. Καταλάβατε. Ελπίζω. Το αφήνω εδώ και θα σας το εξηγήσουμε και μετά να αλλάξει κάτι. Καλησπέρα, Κώστα. Αυτό θα γίνεται για όλο το LEC από ό,τι ξέρω, δεν θα γίνει στα άλλα regions. Είναι το first pick και είναι και flex. Έχω και άλλη ερώτηση, εννοείται. Τα draft είναι και θα είναι πάντα fearless. Θα φτάρουμε in game, δηλαδή. Είναι live, ναι. Πώς το μοντάρουν να κάνουν first pick από Red Side. Λογικά έχουν κάνει το δικό τους client εκεί, μωρέ. Έχουν κάνει κανένα δικό τους σύστημα. Το client που έχουν δεν είναι το tournament client. Είναι άλλο. And just how much space it creates, how much pressure it creates, and the fact that it's a flex pick makes it a really good first pick. So now there's no real counter pick for Mirwin, so they're probably just forced to lock in jungle here for Mkoi, but then you also need to think a little bit about Elyoya doesn't want to pick it back. Εκεί όταν βλέπουμε τέτοια events είναι σε offline server. Maybe there's some scrims have been happening. Yeah, we're seeing it now. Το overlay θα το φτιάξουν, παιδιά, το overlay δεν δουλεύει. Ανοιγοκλίνει μερικές φορές, συνήθως αν κάνεις refresh φτιάχνει. Για τον Τσανάρα θα μας τυχώσει και ντούλε. Αλλά δεν ζορίζονται στο prep. Ρε, σκριμάρουν στο tournament client, αλλά δεν σκριμάρουν από εδώ. Σκριμάρουν από τα σπίτια τους. Όταν είσαι στην αρένα, όταν είσαι στο στούντιο, παίζεις πρακτικά σε 0 MS. Όσο πιο κοντά γίνεται σε 0. Υπάρχει ένα μικρό delay, αλλά τίνει προς το 0. To react to what your opponent is doing means that you can be a lot more on the fly with your draft. And so both Mundo and Zehen have a little bit more luxury in terms of where they're playing this game. Για το πώς πας με το first pick. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό, εντάξει. Looks like Jojo is going to go for one of his most played of his career in the Talia, which makes a ton of sense. He is hyper aggressive on this champion, and it's something that he uses a lot to get that lane dominance on. I really agree with you with the Zahan pick. I think now you can μπορείς να ζητήσεις red side σε ένα game για να παίξεις ένα συγκεκριμένο draft, κατάλαβες, και ας μην έχεις first pick. Αυτές οι ομάδες μπορεί να σκριμάρουν και διαφορετικά. You kind of feel like you have to have a carry in the jungle, but with the Talia you can still opt for a more supportive Κάνω dashboard που μετράει όλα τα league game data και μου βγάζει Genji 93%. Ναι, οι Genji έχουν χάσει ένα game. Έχουν παίξει 13 games και έχουν κερδίσει 12. Συγγνώμη, έχουν παίξει 14 games και έχουν κερδίσει 13. Ραγνίλ κέρδισε. Everybody laugh at Jack. No, I'm kidding. It's a little real life bullying. At least he didn't mute my mic to sneeze, which is a classic as well. That is a classic. Mute you mid-point so that everyone can hear you sneeze. That is that's a banger. Shout out Pyrotechnics. That's a classic. Now Nami is another band that really just want melee supports. A lot of our teams. Yeah, I'm kind of surprised. Unless Alvaro is thinking about a Lulu, which is also maybe he's thinking about I grab the Lulu, you don't have any other range supports that go into my Lulu, you're then limited into melee supports. Ναι, τόσο βγαίνει, 92,8%, 93%. Πολύ σωστά. But it ultimately depends on what direction Koi choose to go right now. Yeah, I think if you want to put this Zahen jungle, a melee support would make a lot more sense, but if you're looking to have more of a utility jungler. Παιδιά, αυτό με το, ξαναλέω, με το overlay μερικές φορές ανοίγει, μερικές φορές κλείνει, δεν είμαι σίγουρος τι γίνεται με το LEC, αλλά μέσα στο game αν κάνετε refresh δουλεύει. So now Koi get to take advantage of their flex pick, and this is the biggest strength. So you can see their game plan was very much take away the. Τι έχουμε τα λίγια Alistar, Zahen, το Zahen παραμένει flex. Το Zahen θα πάει εκεί που πάει ο Mundo, αυτό είναι το play. Ότι όπου πάει ο Mundo το βλέπω τώρα, εκεί στέλνω και το Zahen μου και είμαι καθαρός. Is it something like the Braum, a little bit more defensively, but can be used effectively into the Alistar to mitigate
what is right now a limited engage option from Mkoi. Ooh, You could also consider the double arm. flex. We saw that in the previous game. We know that in long range comps, Αλλά νομίζω ότι είναι J stop. effective. And so, Αλλά είναι double flex, είναι moon το Jace, σε ποιο lane θα πάνε. Θα το στολάρουν μέχρι το τέλος. Vitality είναι γαλλική, σωστά. Αβατάριους ευθεία. Very true, and it's something that we often don't get to see because the situation where you can simultaneously get two jungle top or whatever flex pick options is just very rare, but it's the situation that Mkoi have to consider here in this final selection. We do have the Bard again paired with the Corki, pretty good against relatively immobile champions. What is the final option now for Mkoi? Opting Θες να πάει Game 3, ναι, αυτό το series φαίνεται πολύ πιο derby από το προηγούμενο. Zin Zhao. Μάλλον J-Stop. Μάλλον J-Stop. Αναγκαστικά θα παίξει Zahen πάνω σε Jace. Θες δεν θες. Δεν έχεις επιλογή, δεν μπορείς να πας Zin Zhao top. Πάμε predictions. Πάμε predictions, boys. Ξέρω ότι τα λατρεύετε αυτά τα predictions. Αν και όταν δεν παίζουν οι Έλληνες δεν βάζετε. Να δούμε πόσοι θα βάλετε prediction τώρα, ρε παιδί μου. Mkoi Vitality, ποιος κερδάει. Πείτε μου εσείς. Παιδιά, 81 παίζει το Σάββατο, την Κυριακή. Την Κυριακή. 81 παίζει Κυριακή. Μου φαίνονται πολύ τεράστια τα δύο draft. Είσαι αυστηρός κριτής, φίλε μου. Είσαι ένας πάρα πολύ αυστηρός κριτής. Τα playoffs δεν είναι BO5. Θα είναι τα τελευταία rounds των playoffs. Για τώρα, επειδή είναι double elimination και έχουμε ένα πολύ μεγάλο tree, θα έχουν κάνει best of 3 μέχρι να φτάσουμε στο τέλος. Πάμε, ρε παιδί μου, να απολαύσουμε το content τώρα. Ρε παντάει μαγνοή. Ξέρεις τι έκανες ξαγνώ, φίλε μου. Αν το έχεις για coaching, έχω πει όχι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θέλει πάρα πολύ χρόνο. Και είναι χρόνος ο οποίος δεν θα μπορούσα να διαθέσω. Είμαι ακόμα και μικρό παιδί, ρε φίλε. Μπορεί να πάρω προσφορά από καμιά ομάδα στη Γαλλία με το πώς παίζω. Όπα, first blood! Μάζεψαν. Ρε μάγκες, πώς πέθανε. Παιδιά, τον έκανε blind balda, έτσι. Τον έκαναν blind balda. Αυτό ήταν πάρα πολύ unlucky. By the way, κάποιος στο chat έγραψε pushing 40's, κάντε τον permaban mod, σας παρακαλώ. Συνεχίζουμε. When you have flex picks like this, that's when it's difficult to get a really good draft. But pulling out the Jace, sending it out. Στο Lake φέτος αξίζει να παρακολουθήσουμε. Επειδή δεν έχουμε δει best of 3s, είναι λίγο περίεργα, αλλά έχουμε σίγουρα ομάδες που αξίζουν. Η Navi είναι μία από αυτές. Η Fnatic έχει Έλληνες. Και η CG2 Koi, εγώ πιστεύω θα κάνουν το BAM γιατί είναι δυνατές ομάδες. Και η Vitality είναι fun. Αν ήταν κιλός δρατώνες, θα σου έλεγα ότι είναι perfect. Αλλά τα best of ones χάλασαν πάρα πολλούς γιατί βλέπαμε τα ίδια draft συνέχεια και βλέπετε ότι από σήμερα ήδη βλέπουμε Zahen top, Jay top, που είναι διαφορετικό. Ναι, Κόρκι, Γιουνάρα, Αζίρ, τα Λίγια. Ναι, Νίο, τα έχουμε δει 500 φορές. Η αλλαγή έρχεται σιγά σιγά, σταδιακά. Γιατί αν κάνεις μεγάλες αλλαγές ραγδαίες, καταλαβαίνεις πως μπορεί να έχεις θέμα. Μπράβο, Νακνάκο. Άρε φίλο, Νακνάκο παίζει carry pick. Είναι δυνατόν τώρα εγώ να μην τρελαθώ. Τι γίνεται. Νακνάκο, παιδιά, ξαναλέμε, είναι contender για τον καλύτερο top laner στην Ευρώπη. Dumpstered him in the 1v1, even getting 2 solo kills. And I think πρέπει να το δούμε αυτό. To repeat the recipe today, he has electrocute, he has the ignite, he's already pushing Mirwin in. So all he really needs is one more. Τι παίζει electrocute ignite, παίζει ο Jace με τυφλός, δεν το είδα αυτό. And with the ignite, he's going to be able to take him down. I mean, you see this damage. Τον μπρεσάρει πολύ, παιδιά, δεν τον αφήνει να CSάρει. Electrocute ignite παίζει ο τρελός.
Credit to Mewin, he's still at 15 CS. Να βγει 3 assist μπροστά. That felt Anyway. brutal. I felt like that he was Hello, being Scarlett. every bit of farm. His HP has been brutalized. He's going to go back for an early base. Π.χ. δείτε εδώ ο Μούντο, ρε φίλε. Ο Razork θα έκανε contest το bot Scuttle με αυτό το wave stage στο bot. Ο Lintzas παίρνει τα camps του, κάνει recall, παίρνει το Scuttle στο top lane. Δεν ρισκάρει, ρε. Και εδώ η αλήθεια είναι πως θα ήθελα να δω και τον Razork μερικές φορές να μην παίρνει την ακραία επιλογή. Έχω άδικο. And Humanoid is saying, well, I might get dove mid, so I'll ward over the wall. And again, we're seeing Jojo on this matchup. The Talia, he plays so aggressively. Getting that early Το Cloth Armor παντοδύναμο. Οκ, πάρα πολύ καλό αντικείμενο για το Jace matchup. Εγώ πιστεύω ότι versus Jace πρέπει να επενδύσεις κατευθείαν σε άπειρο armor. Είναι το μεγαλύτερο του counter. Βέβαια, με το buff που έφαγε στο passive του, ξέρουν που είναι. Πιγκάρουν τον Jace, ξέρουν ότι είναι εκεί. Ναι, ξέρουν ότι είναι εκεί, παιδιά. Γνωρίζουν ότι είναι εκεί ο Ελιό και χάνει άπειρο χρόνο. Αν είναι παιδιά versus του Jace, στακάρεις armor όσο πιο πολύ μπορείς. Και το laning phase σου γίνεται 10 φορές πιο εύκολο. Εδώ αν είσαι μάγκας, δηλαδή εδώ αν είμαι ο Μούντο, παιδιά, τι σκέφτομαι. Θέλω τα Raptors. Μπορώ να κάνω invade τα Raptors. Εδώ μου λέει ο Humanoid, αδερφέ μου, αν κάνεις invade τα Raptors, εγώ δεν μπορώ να έρθω, είμαι κουτσός. Valid. Δεν θα κάνω invade τα Raptors. Αλλά αν είχαν mid prio, θα κατέβαιναν τώρα όλοι μαζί για να έπαιρναν το camp. Γιατί αν πάρεις τα Raptors του Zinzao, θα αφήνεις full πίσω στο XP. Είμαστε σε ένα meta που ένα jungle camp να κάνεις counter jungle, βγαίνεις άπειρα μπροστά. Στο early game. Τέτοια ο Μύρονας είναι 4 CS πίσω. Και όπως λένε ένα ίσον κανένα, οπότε 2 ίσον με ένα, ίσον με κανένα και πάει λέγοντας 4 ίσον με κανένα, άρα είναι even στα CS. Για να γίνει φασαρία εδώ, το Scuttle είναι topside όμως. Σκερόπουλε μπορεί να είναι ο ύφεστος, ρε φίλε, εσύ τι θέλεις. Βαρύ play αυτό, αν ο Humanoid αν δεν χάσει flash το κέρδισε. Μπορεί να πεθάνει ο Τζότζο. Q Baldaz, Q flash, αυτό εννοούσα. Αλλά δεν ξέρω να μιλάω, μπορεί να κάνει ulti σε λίγο. Lintzas, καλή προσπάθεια, φίλε μου, αλλά εντάξει, στην εκτέλεση λίγο το χάσαμε. Ούτε το Scuttle μπορεί να πάρει τώρα γιατί δεν έχει flash. Θα πάει. Αν πάει, χάνει. Οκ, άσχημα, ναι, αλλά ο Ελιόγια έχει καλύτερα items, δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Και ο Ελιόγια θα χτυπήσει πρώτο 6. Δες εδώ που ένα κακό flash από το Mundo του στερεί το δικαίωμα να πάρει πρώτο στο 6. And this is one of the things, reasons why we're Για kind of surprised πες, to see top πες. Jace, right? Is we know top lane Jace is an excellent pick, but to really push the leads, to really get the most out of this champion is something that European top laners, as long as Για να το κάνει και have invade. struggled to do. Νομίζω πως έχουμε ξεφύγει σε διαφορετική διάσταση τώρα, γιατί οι Mkoi κερδίζουν το top, ο Μύρονας πήγε να κάνει το dive και του κάνει πάρα πολύ damage. Ο Νάκο εδώ τα βλέπει όλα λίγο πιο θολά, ο Μύρμιν χάνει τα stacks, αλλά πάλι πρέπει να σεβαστεί ο Νάκο εδώ και αυτό φέρνει τον jungler του πάνω. Ο Lintzas κάθεται AFK στο μπουσάκι επειδή δεν μπορεί να φύγει. Αν φύγει μπορεί να φάει τα Evo laner του. Ενώ ο Αλβάρο κάνει κάτι περίεργα ακροβατικά τώρα εδώ πέρα με τον Alistar και κινδυνεύει να χάσει τη ζωή του. Ακόμα Q από τον Bard μπορεί να τον στείλει. Δεν θα έρθει. Υπομονή. But it's much overdue, and if he had that TP, he could have based much faster and gotten that early gold lead utilized, but now it's plated steel caps on Mirwin. Για ποιο λόγο το TP του Alistar είναι σε cooldown? Τι βλέπω? You're completely right. Great itemization into that early armor penetration, so Mewin should feel a lot more comfortable, of course. Actually closing το the heal gap ήταν, against τρόμαξα. Jace still not going to be the easiest thing in the world, but hey. Δηλαδή η Vitality είναι γαλλικός οργανισμός. Η Γαλλία έχει τους περισσότερους οργανισμούς. Έχει Vitality, έχει... Οι Shifters είναι... Όχι, οι Shifters δεν είναι γαλλικός, αλλά για κάποιο λόγο νιώθω ότι είναι γαλλικός. Είναι ελβετικός.
Και μετά και η Ισπανία έχει πολλούς. Έχει τους KC, έχει τους Heretics. Έχει την GX. Η BDS είναι γαλλικός. Είστε σίγουρος ότι δεν είναι ελβετικός? Εδώ θέλουν να φάνε το Λίντσας επειδή δεν έχει flash. Αλλά αυτός άνετος μπορεί να πάρει το portal και ο Ελιγιόγια κρατάει το ult του για να πετάει dashes. Αλλά το έκανε πάρα πολύ αργά και αυτό το αφήνει με την Mkoi HP μπαίνει μέσα. Όμως τώρα η ομάδα των Mkoi για να πάρει το kill. Αλλά ο Φλέσι φλασάρει πρώτος, μπορεί να σκοτώσει. Ο Μουν το κρατάει ένα ακόμα όταν μπορούν να πάρουν kill και αυτοί. Αλλά ο τείχος του Αζίρ φέρνει το σούπα στην αγκαλιά του Κάρζι. Το barrier απλά ενοχλητικό. Η Casey είπε ότι είναι Ισπανικός, δεν είπε ότι είναι Γαλλικός. Casey, Vitality και dive στο top lane. Όχι, δεν είναι αρκετό. Δεν είναι αρκετό. Η Γερμανία δεν έχει. Ξέρετε γιατί είναι ενοχλητικό? Γιατί απλά ρε φίλε έκανε να κάνεις ένα extra auto attack. Σε ενόχλησε. Αλλά δεν έκανε κάτι στο fight. Είναι σαν τη μύγα που έχεις μέσα στο δωμάτιο. Η G2 δεν... Κοίτα, είναι based στη Γερμανία, αλλά δεν τη λες γερμανικό οργανισμό ότι κάνει represent. Όταν εγώ σκέφτομαι, ξέρεις, πρέπει να κάνεις represent τη χώρα σου. Αυτοί απλά τυχαίνει να είναι based σε αυτή τη χώρα, δεν κάνουν represent. Σκερόμπουλε, το δέχομαι. Για παράδειγμα, ένας οργανισμός που κάνει represent είναι η Big. Αλλά η G2 είναι το πιο κοντινό που μπορείς να έχεις Γερμανία. Αλλά αν σκεφτείτε ότι η G2 την έφτιαξε ο Ocelot, που ο Ocelot είναι Ισπανός, η Skye είναι Γερμανοί, ναι, αλλά νιώθεις ότι κάνουν represent Γερμανία. Εγώ δεν νιώθω ότι οι Γερμανοί υποστηρίζουν η Skye. Αυτό είναι το πρόβλημα. Θες να μην υπάρχει ούτε ένας. Ενώ ρε φίλε, αν η Ελλάδα κατέβαζε οργανισμό στο ΛΕΚ, όλοι οι Έλληνες θα ήταν με αυτόν. Αυτός είναι ελληνικός οργανισμός. Ποιος υποστηρίζει Skye? Πολύ καλή ερώτηση. Δεν ξέρω. Τώρα με αυτό το roster κάτι πήγε να πάρουν από fanbase, αλλά... Ο Μύρονας θα πάει πολύ καλά, όχι, ο Μύρονας θα πάει πολύ καλά. Μπράβο του. Για Electric του Ignite, Jace δεν τον έχει αφήσει πάρα πολύ πίσω. Οι Κύπροι ήταν ανόρθωση, εννοείται ρε φίλε. Μπαίνανε μέσα οι Κύπροι στο GLL και Hyper ανόρθωση. Έλεγες τι γίνεται. Ερχόντουσαν με λεωφορεία στα lunch. Αυτό θες, representation. Γι' αυτό όντως και η Fnatic θα γίνει ελληνική. Νάκο μπορείς να κάνεις dive. Να, βλέπετε τώρα, ο άλλος πήγε steel caps, πήγε fades. Ήδη έχει defensive stars να κρατήσει. Και ο Νάκο, τα items του δεν είναι ακόμα αρκετά για να κάνει dive. Σίγουρα θα ήθελε να έχει κάτι παραπάνω. Πιάνουν τον Bard. Θα κουνηθεί ούτε καν, δεν μπορεί να κάνει ούτε ένα βήμα εκεί. Πέφτει κάτω, το flash ήταν down. Καλό το kill για την Mkoi, όπου τώρα γυρνάει λίγο πίσω στο gold. Αυτό είναι το πιο σοβαρό από αυτά που έγιναν. When we first started casting this iteration of this roster, one of the things we talked a lot about was that combination of Alvaro plus. Οι Fnatic φάγανε Storm. Με λίγα λόγια, ναι. Με πολλά λόγια, ο Rillets είναι ο GOAT. So while there hasn't been a huge amount of proactivity, that right there was a brief glimpse of what they've been so good at in the past. Αν η Ελλάδα έστειλε οργανισμό, ήδη θα πήγε λίγο. Όπα, κάτσε να δούμε το play. Νάκο θα κάνει flash από τον τοίχο για να φύγει. Αν και δεν τον πρέσαρε καθόλου εδώ πέρα ο Mirwin και κρατάει το flash του. Παιδιά, μήπως ο Αζίρ πρέπει να κάνει move να βοηθήσει. Αν πάρει τον blast con, σώζεται.
Δεν. Εδώ το Αζίρ μου μάλλον έπρεπε να κάνει move, αλλά ανέβασαν τον Άλιστερ αυτοί πρώτοι. Και φέρνουν 4 άτομα για να το κάνουν shutdown. Έχει teleport να πάει στο top. Ο Σούπα θα αποφύγει το stun. Παιδιά, αν στείλουμε ομάδα στο LEC, δεν θα υπάρξει Έλληνας που βλέπει LOL που θα πει δεν υποστηρίζω επειδή είναι Ολυμπιακός. Μπορεί κανένας τρελός μανιακός, ρε φίλε, αλλά αυτοί που βλέπουν LOL θα υποστηρίξουν την ομάδα. Πόμπα. Καλό damage. Ξέρει πως ο αντίπαλος του έχει flash, αλλά μήπως κάτσει να πάρει το plate. Το plate! Δεν πήρε το gold! Λέει είμαι 1100 μπροστά, δεν θέλω άλλα λεφτά. Είναι 1100 μπροστά. Έχει το quest, ωραία. Σε λίγο η Γιουνάρ θα είναι even. Αυτό είναι το αστείο. Σχεδόν είπε. Which means that it's kind of a long-term investment ahead of the next objective. Με την Navi, ναι. Παιδιά είναι στον τίτλο και θαυμαστικό schedule, τα έχω κανονίσει όλα. Ελληνικές ομάδες τύπου Ανώ, Γουλουτζού, TP τι απέγιναν. Οι TP και οι Γουλουτζού παίζουν ακόμα και είναι οι δύο καλύτερες στο HLL. Δύο δυνατότερες, να το πω έτσι. Ποιος κερδάει τώρα, derby, παιδιά, αυτό είναι derby, μπορεί να πάει εύκολα 3 games, δεν έχει φαβορί. Βλέπουμε φέτος Γουλουτζού TP να βγάλουν value. Αν κλικάρει το roster της TP, ναι. Γιατί αν δεν κλικάρει πιστεύω οι Γουλουτζού θα πάνε στο EMEA. Όπα ρε! Και μετά ο Humanoid πέφτει στις πέτρες. Το γεγονός ότι έγινε όλο αυτό και πάλι πήρανε το kill, σας δίνει να καταλάβετε πόσο overextended ήταν ο Τζότζο. Οκ. Πόσο μπροστά ήταν που ακόμα και με όλη αυτή τη φιέστα πάλι τον σκότωσαν. Like bullied in this matchup, but the growth that we've seen from Humanoid this split, I think has been super impressive. Because the first 2 weeks, this man. Γιατί εγώ πιστεύω ότι πάρα πολύ ήρθε η ώρα να ξαναβάλουν τον Bart στον ντουλάπι. Τον βγάλανε, τον είδαμε, καλό ήτανε, γελάσαμε, αλλά φτάνει. Όπα! Ωραίο ulti εδώ, αλλά υπάρχει κατευθείαν το knockback. Βέβαια τον πιέζουν για dive. Ο Mundo είναι πάνω. Μπορεί να σε καλύψει. Τώρα πετάνε μερικά cooldowns πάνω στον Linchas, όπου έχει το ult, έχει το W και χιλάρει πάρα πολύ. Θα κάνει το flash για να φύγει μακριά. Ο Κάρζι πιάνεται φλασάρι και μετά ο τείχος του Αστέρ είναι καλός. Εδώ ο Αλβάρο φλασάρει μέσα στο fight. Μήπως καταφέρει να φέρει κάποιον πίσω και φέρει τον Κάρζι για να πάρουν το kill εύκολα, γρήγορα και όμορφα. Οι Mkoi μπορούν να φέρουν το fight στα μέτρα τους και μετά να πιέσουν τον Humanoid. Ο Νάκο πάνω από τον τοίχο βλέπει πως δεν μπορεί να σώσει τον συμπαίκτη του, οπότε προσπαθεί να πάει στον Ελιό για να πάρει το kill. Αλλά ο Ελιό για μπει μέσα, παίρνει heal, τον σηκώνει στον αέρα και μετά τον κάνει και slow. Όπου αυτό σημαίνει πως οι Mkoi κερδίζουν το fight και αφήνουν την Vitality πίσω στη σκόνη τους. Kings of the chaos as they pick up 4 kills here with only Jojo and Super dropping, and it's all off the back on Mirwin. He's in the back line, he's doing so much damage. I mean, the thing that impressed me was this Talia. Ωραίος Αλβαρίτο εδώ. Όχι παιδιά, ναι, δεν έχω ρυθμίσει τα ads, τρολιά μου. Πρέπει να έπαιξαν ads τώρα, όποιος είδε ads, χιλιά συγγνώμη, Το ξέχασα full. Αλλά γι' αυτό έχουμε replays που δεν θα τα δούμε τελικά γιατί έχουμε και άλλο fight. Πάει ο Ελιόγια, τώρα χαρήκατε, πέθανε ο Ελιόγια επειδή παραπονιέστε. Και ο Μύρονας 3-0, Ο Μύρονας 3-0, 146 CS, 1400 gold μπροστά, ο Ζαχέν μου snowballάρει. BFX κερδίζουν Genji. Να πω με τίποτα. Δεν, παιδιά, και να κερδίσουν εγώ χαρούμενος είμαι. Ξέρετε ότι ο Diablo είναι ο goat μου, είναι το πουλέν μου. Ο Φλέσι, Portal ήταν μισό, αλλά πάλι η Ρουκέτα πετυχαίνει. Ο Σούπα έχει flash και θα το... Δεν το κάνει! Τι κάνει ο τρελός? Γιατί δεν φλάσαρε, αλλά θα πεθάνει για αυτό! Θα δώσει τη ζωή του στον Νάκο! Έχασε η Fnatic πώς? Πάρα πολύ εύκολο.
Προσπαθούν να τον παίξουνε. Μπορεί ένας μπαλτάς με το τάμα. Κάτσε. Ήτανε πρώτο tower και ο Ζαχέν δεν πήρε το gold. Παιδιά, δεν το πήρε κανείς το gold από το πρώτο tower. Αυτό σε ένα game δεν είναι μεγάλη τραγωδία. Είναι η ιδέα μου. Νομίζω πως είναι μεγάλη τραγωδία. Καλά, πρώτο tower στο 18 by the way, ο Χριστός και η Παναγία. Πιστεύω σου που περνάει από λογιστήριο, πιστεύω πως είναι έτοιμος. Δηλαδή ήδη οι Mkoi μεταξύ μας, δεν το έχω πει πουθενά άλλου, ψάχνουν για Κορεάτη. Ή λένε, ξέρεις κάτι, αυτός ο Έλληνας στο LFL φαίνεται παντοδύναμος, να τον φέρουμε. Τα ελληνικά με τα ισπανικά μοιάζουν στην προφορά, οπότε μπορεί να τους κάνει κανένα bait ότι είναι Ισπανός. Humanoid θα πηδήξει, αλλά είναι πολύ μικρό το jump. Θα πιαστεί από το κόμπο, θα σηκωθεί στον αέρα, θα φάει πάρα πολύ damage και μετά για κάποιο λόγο ο Bard δεν ουλτάρει το συμπαίκτη του για να στολάρει το fight, ουλτάρει το backline της αντίπαλης ομάδας. Άρα τώρα μείον ένα cooldown, εδώ ο Keria by the way, τον Azir τον έσωζε. Απλά λέω. There's not even an objective, we're just 5-man fighting here. Humanoid ends up going down. Leo is going to pick up that blue buff as well off the top of it. And they're going to get the gold crab, so quite a bit of gold here for Mkoi. I'm really hoping we can get a replay if it's possible. 0-0, δεύτερο series όμως. Jojo and Super used their flash, but I don't Super used his flash because he flashed away from Knock. Okay. Κατσάμπα, τώρα θα το σχολείο σου και στα δύο. Both of them used it, and I was like, weren't they the ones making the play? I felt like there was no need for them, but I don't remember. Oh, we're gonna find out. Let's look exactly at what they ended up committing the flash to. So it starts with Elyoya getting ένα Bluetooth stun. Ενώ εδώ ο Humanoid δεν έχει Q για να πηδήξει μακριά, γιατί κάνει ένα πολύ short dash. Και εδώ το combo του Dodge δεν είναι καλό. Κάνουν full commit πάνω του, αλλά ο Bard έπρεπε να έχει ultάρει τον Humanoid. Εδώ και ώρα. Δεν είναι ότι επειδή τώρα εσύ έχεις κάνει ultimate με τον Bard το backline, έχεις κάποιο cooldown για να τους λοκάρεις και να τους σκοτώσεις. Ο Jace ερχόταν στο flank και ο Jace φοράει ένα Ghostplate. Καλά, έχω κάτι λάθος βλέπω. Αν ο Karzi δεν πάει back και έχει μισό item, το game είναι rigged. Πρέπει να έχει. Κι άλλο πρέπει να έχει. Αυτό, εντάξει. Μισό item ζήτησα. But I'm thinking about scaling. And naturally, Azir, Corki, good range, good poke, good late game. They also have a good front line, and they've got Nako on the Jace, which means a lot of range, a lot of poke. Ο Mundo είναι δυνατός. Ο Zinzao έχει δύο items, αλλά ο Mundo είναι στο state που τώρα δεν πεθαίνει εύκολα. Και αν δούμε λίγο το αντικείμενο, ο Mirwin παίζει Stride Breaker, η Taliyah παίζει το Defensive Build. Yunara, δύο items, μπορεί να κάνει ζημιά, αλλά υπάρχει The-Armor. Μου αρέσει ο Mundo εδώ. Δύο ερώτηση, αδερφέ. Τώρα ο άλλος με ρωτάει να πηγαίνει τουαλέτα. Τι εννοείς, ρε φίλε. Πρέπει να πηγαίνω μία φορά στις 3 ώρες. Αυτό νομίζω θα πει ότι έχεις θέμα. Advocate for Jace very briefly, although I'm permanently skeptical of this champion. Once he hits like 3 items, we've seen a lot of Jace games where he just finds a flank, one-shots enemy 80 carry, and the fight is just done. So room for either. 45 λεπτά πάω. Είσαι άρρωστος, καλή τύχη στη ζωή σου. Ο Azir έχει Dusk and Dawn, ναι, κάποιοι το πηγαίνουνε. Είναι μερικοί παίκτες οι οποίοι έχουν μια αγάπη προς τον Dusk and Dawn. Ωραίο stun. Αυτό είναι το μισό HP του Supa και του πήραν και το barrier. Supa, είσαι πάλι εκτός position, λεβέντη μου. Είσαι πάλι στο λάθος σημείο. Smite, πάρ' το. Το πιο σημαντικό, αυτό το scuttle εδώ που πήρανε έχει άπειρο value. Movement speed, vision denial, tower στο mid. Blue tower destroyed, το Mirwin πιάνεται, πρέπει να κάνει ulti. Αλλά κάνει ulti επιθετικά, παιδιά, και μετά το... Ο Bard τρολάρει. Ο Bard τρολάρει. Σας παρακαλώ, σταματήστε να παίζετε Bard. Δεν είναι καν αστείο αυτό που βλέπω, έτσι. Φτάνει. Ο Keria θα παίξει Bard.
Ο Ντούρο θα παίξει Bard. Τέλος. Αυτή είναι η λίστα. Έκανε ultimate τον Ζαχέν που έκανε ulti μέσα στο fight και τον έσωσε. Και μετά η ομάδα του δεν μπορούσε να πάρει κύλο. Ο Αλβάρο μπαίνει πάρα πολύ μπροστά, πεθαίνει και μετά ο Λέντζ έχει ρίξει το ultimate χιλάρι υπερβολικά. Βλέπουμε το HP του ακόμα πάνω από τη μέση και πετάει τον Μπαλτά. Δεν πετυχαίνει κάτι και πιάνεται. Περπάτησε πάνω στο stun. Πρέπει να κάνει flash. Και τώρα η ομάδα του είναι αυτή που παίζει άμυνα. Θέλει το knockback εδώ. Αλλά το θέμα είναι σε ποιον. Ο Νάκο είναι στη λάθος πλευρά του map. Και ενώ απειλεί με το kill, ο Ελιγιόγια δέχεται damage. Γιατί ο Κόρκι βαράει for free. Εδώ ο Νάκο γυρνάει, το παίζει κιόλας. Μπορούν να πάρουν 1-2 kills και μετά 3 τους Carnage. Και θα πάνε και Baron. Απίστευτο flank. Flank, απίστευτο positioning. Οι Vital εδώ πέρα παίξανε με το μυαλό των Mkoi και τους διέλυσαν. Γιατί? Οι άλλοι φάγανε global taunt να σκοτώσουν τον Νάκο. Ο Νάκο έμπαινε, έβγαινε στο range και ο Αζίρ και ο Κόρκι βαρούσανε for free. Λοιπόν, δείτε το fight, γιατί λέω ότι ο Μπάρ τρολάρει. Είναι καλός ο Μπάρ τώρα. Όχι. Τον τσιμπάνε. Και εδώ κάνει ulti μέσα και μετά ο Μπάρντ. Αλλά τώρα εδώ, όλο αυτό το sequence που είδαμε είναι περίεργο, με πει κεφαλαίο. Γιατί ο Δράκος πέφτει σχετικά low. Οκ, βλέπουμε μετά βουτάνε μέσα, κυνηγάνε την Vitality, ο Αλβάρο πέθανε και έχουμε ένα 4v4 στα χέρια μας με τον Αζίρ να λείπει. Αλλά ο Αζίρ έχει teleport και βγαίνει σε 9 δεύτερα, οπότε Vitality στο λάρουν όσο παραπάνω μπορούν. Κυνηγάνε τον Κάρζι, αυτός μπορεί να φτάσει στο tower του γρήγορα χωρίς να κινδυνεύει απαραίτητα. Και εδώ ξεκινάει το global taunt, βλέπουν τον Νάκο στην πλάτη τους και δείτε τώρα, μπαίνει από το range, βγαίνει από το range. Ξαναπερπατάει ευθεία, ξαναπερπατάει defensive. Και έχει φτάσει ο Humanoid στο fight, ώστε ο Ζιν σου πέθανε από τον Κόρκι, η Ταλίγια σου πέθανε από τον Αζίρ και μετά... There's nothing I can say that's funnier than that. We'll just leave it at that. Yeah, they just got, I think, outspaced. Doesn't feel like they just playing at the edge of their range. Mirwin, despite that gold lead, he was 1.2k ahead at the start of that. Yeah, and the funniest thing is, I remember earlier in the regular season, I think it was week 3, Vitality played one of the cleanest games ever. Ρε, Vitality είναι mad. Where they just played poke. And I was shocked by their discipline and control. Βάλω τον reference. Όταν είπε Chronicle, εγώ νόμιζα ότι εννοούσε τον Caster στην Κορέα, αλλά δεν κόλλαγε κάπου. Για ποιον έλεγε? Yeah, still very shocked by their discipline and control, though, I have to say. Also, random chatter who said Mundo becomes purple Thanos. Thanos is purple, my guy. What are you talking about? Just say Thanos. What? He's not extra purple. Παίξε τον Vitality στο Valorant. Οκ, make sense. Τώρα ξέρεις αυτό που είπε, βγάζει νόημα. Ευχαριστούμε για το backstory. Γιατί, όχι το critical σε Κόρκι, δεν το πάνε πια το critical κανείς. Ήταν μέτα για 2 μέρες και μετά σταμάτησε. Ο Κάρζ δεν είναι ο μόνος βετεράνος αυτή τη στιγμή που πραγματικά κουβαλάει. Ο Κάρζ είναι το πιο underrated AD carry στην Ευρώπη, ρε. Είναι top εδώ και πάρα πολύ καιρό, αλλά δεν έχει καταλήξει σε top rosters. Αλλά εγώ βλέπω ότι αυτό το Κάρζ Humanoid, το πόσο βοηθάνε ο ένας τον άλλον mentally, είναι απίστευτο. Γιατί μερικές φορές ξεχνάμε ότι στο League of Legends παίζει ρόλο και το mental, όχι μόνο το mental health, το πόσο τη μέρα αν είσαι λίγο down, σε τραβάει και αυτό down πάρα πολύ. Και τώρα ο Κάρζ έχει βοηθήσει full τον Humanoid, όλο αυτό το κλίμα. Ακόμα και ο Humanoid παίζει καλύτερα. Ο Κόρκι είναι super fed, είναι 1,5 level μπροστά, αλλά είναι super fed, παιδιά. Βλέπετε ότι είναι 5-1-6. Γιουνάρα μόνο που έχει 4 deaths. Υπολογίζουμε ότι είναι εκτός του game 4 λεπτά με το που μέχρι να περπατήσει στο lane. Είναι πολύς χρόνος που έχεις χάσει από να φαρμάρεις minions. Θα μου πεις, είναι even στα minions, θα σου πω εντάξει, ο Κάρζ έχει παίξει τα extra fights. 11 kill participation είναι υπερβολικό για AD carry. Τον έχεις. Yo, αυτή όλη ήταν καλή. Room. Ωραία, Mundo και Bard versus Zahen. Who wins? Εντάξει, πέτυχε και ο Jay στο spell, μπαίνει μέσα και τον καρφώνει, αλλά μετά μπορεί να γυρίσει το trade.
Αλλά υπάρχουν ασπίδες και heal στο πάτωμα. Και ο Ζαχέρ είναι κάτω για 50 δεύτερα. Δήμο, το streamer βαίνει κατευθείαν. Το Fnatic Series θα ανέβει ξεχωριστά αύριο. But the Dragon, now 8 seconds away. It is Koi that was able to get some deep vision on the bot side of the map. The resets will come through from Vitality. Nice passive tower placement from Humanoid in the mid lane to help assure that mid lane control. Καπέλο για τον Τζότζο, όπου έχει κάνει καλή δουλίτσα, έχει κάνει μερικά πολύ ωραία combos. Στο τέλος της ημέρας όμως ήταν τα λίγια με δύο πιο defensive items, αλλά το damage δεν φαινόταν. Τώρα με το καπέλο, τα ratios ανεβαίνουνε. Θα χρειαστεί να βγάλει magic penetration. Ο μόνος που έχει magic resist και tank εντάξει είναι ο Mundo και ο Bard έχει. Αλλά τα carries δεν έχουν βγάλει ακόμα, που σημαίνει πως είναι γενικά εύκολη στόχη. Δείτε πώς τα πήγαν οι Έλληνες. Ο Πανούλης τα πήγε εξαιρετικά. Γκάμπαρε 2 στα 2 lanes, αλλά το teamfight presence του σήμερα ήταν ζώρικο λόγω του comp. Ο Βλάντι δεν τα πήγε πολύ καλά. Εσκερόπουλο είναι που και που το κοιτάω. This is the week 1 and 2 Humanoid would always die here, but the week 3 and 4 has a support to cover him. Well, also he respected before, so. That's true. Fair play. All right, Humanoid. I mean, Διαφορά 5 χιλιάρικα. Soul σε 4 λεπτά, οπότε αρχεί πάρα πολύ. Ενώ έχουμε και πάρα πολλά τυπίες. Παιδιά, εδώ ο Corki μπορεί να κάνει face tank το Mirwin. Καταλαβαίνετε το Corki. Δείτε πόσο δυνατός είναι. Τον έκανε solo kill με full HP. Και τώρα δεν κινδυνεύει καν. Τρώει το combo, έχει barrier και μετά το super για να σκοτώσει. Θα πεθάνει και αυτός. Γιατί δεν έχει επιλογή να σκοτώσει και να ξεφύγει. Ήτανε ή ξεφεύγω ή σκοτώνω. Πάουζα. Ο Ζαχέν λέει, έφαγα one shot από το AD carry τους. What's up? Κοίτα, εκεί πίστευα ότι όντως δεν κινδυνεύει ο Κάρζι, αλλά τον έπαιζε στο combo τα λίγια και έκανε λίγο underestimate το damage της τα λίγια εκεί, μαζί με τη Φινάρα. Αλλά πήρανε 3 kills για 1. Στο λεπτό που παίζουμε που έχουμε 50 δεύτερα death timers. Είναι απίστευτο. If I recall correctly, we had Kazi and Humanoids on the caster desk with me and Medic. Yep. And I swear, I may be misremembering, but I swear he said Corki is a fake pick. Ο Corki δεν μου φάνηκε καθόλου fake. Ο Corki ήταν real. Bring up the fact that when it was Humanoid and Karsi on the caster desk, you guys also were watching Mkoi, and it was a long pause where you guys were debating if Jojo would die. Oh yeah, that debate did happen. Yeah. And now, I believe Kazio's Humanoid is steak dinner. True. That was like 50 stakes, no? It's all over the ducks, παιδιά. 50 stakes. I don't know how they mathed that one out, but yeah. Τώρα είναι η ώρα για τις ερωτήσεις σας, okay? Τώρα είναι η ώρα να συζητήσουμε. It says on the bottom of your screen. If I get any more information, I'll keep you up to date. But initial investigation is in progress. It's important to let people know. But also, we have a fun fact which, did you guys allude to this earlier? No, I haven't. This is the funniest thing in the world because this fun fact is slightly fake. But the fastest first blood of LEC history is at 34 seconds. It happened this game. The previous fastest first blood was 147. Now, the game does start much faster this split. So in order to I think it's 30 seconds, right? So this is basically a 147. That's got to be LEC versus, no? Not the whole of LEC. Previous fastest for versus was 147. Yeah, for versus. Okay, yeah. Because I was thinking for all of LEC, surely someone's died. Παιδιά, είδατε χθες Eurovision ελληνικά finals. Να σας πω το ψέμα μου. Κάθισα και το είδα. Μου αρέσουν κάτι τέτοια. Δεν ξέρω γιατί. Περνάει ο χρόνος. Καθόμουνα και έχει πάει τώρα 10 η ώρα και είμαι σε φάση κάτσε ρε, σήμερα δεν είναι ο τελικός του εθνικός τελικός. Και το έβαλα. Νακ νάκο η μπίμπι, νακ νάκο καθαρό. Σκερόπουλε, είχα καθίσει εκεί πέρα τώρα, είχα ξαπλώσει και έβλεπα Eurovision. Είδες φέρτο, το είδα το φέρτο. Το είδα το φέρτο. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Αλλά τι ήθελα να σχολιάσω και τι ήθελα να σχολιάσω. Εγώ άκουγα, listen, ότι αυτός ο Good Job Nick είναι καλός, έχει hype. Και λέω μπρο, θέλω να τον ακούσω live. Το ego μου, ξέρετε τι μου λέει? Ότι θα το έλεγα καλύτερα. Το ego μου λέει ότι θα έλεγα καλύτερα το τραγούδι από αυτόν.
Δηλαδή το άκουγα και είχα περέ εκεί που ξάπλωνα, έπεσα κάτω. Δεν άντεξα. Έπεσα κάτω από το γέλιο. Λέω δεν είναι δυνατόν. Θέλω να το βάλω. Θυμήστε μου στο break να σας βάλω το live του. Ναι, ξέρω ότι είναι γιος του Πάριου. Μάλλον γι' αυτό έχει hype. Θα μπορούσε να είσαι ο μεγάλος αδερφός του Γιάικ. Μπρο, Γιάικ είναι σαν Ασιάτης. Ευχαριστώ. Αλλά τώρα όχι, όταν τελειώσει να τελειώσει. Ξέρετε τι θέλω να κάνω. Θέλω να κάνω ένα TikTok όπου μπαίνει αυτός και λέει To the dark side of the moon και εκεί που λέει το ουν είμαι με Warwick και πηδάω μέσα στο fight να κάνουμε καινούριο ελληνικό meme. Πώς έχουν το Animal με τους Maroon 5. Εγώ να κάνω το ελληνικό με αυτό το τραγούδι. Αχ, ήτανε χάλια, ήτανε πάρα πολύ κακό και δεν ξέρω γιατί πήγε αυτό το τραγούδι. Αλλά low-key το καλύτερο τραγούδι κέρδισε. Και το δεύτερο καλύτερο τραγούδι ποιο ήτανε? Για εσάς, για αυτούς που το είδανε. Given that there are 40-second death timers on 3 members of Koi, that is a guaranteed Baron the Vitality is about to secure. This is a game-defining play. Ήταν πολύ δύσκολο και εκτέθηκε. Homelander, φίλε, όμως αυτό, δηλαδή πας και κάνεις represent τον εαυτό σου σε κάτι full πραξαρισμένο, ένα τραγούδι, πρέπει να είσαι έτοιμος. Ποιο κέρδισε? Ο Φέρ το κέρδισε, ρε. Ο Φέρ το όχι απλά κέρδισε, γκάπαρε τα πάντα. Το δεύτερο καλύτερο ήταν η Μαρσό, ήταν πάρα πολύ clean. Η Μαρσό ήταν και τραγούδι που θα ψήφιζε η κριτική επιτροπή full. Ο Δέλτα δεν μ' άρεσε καθόλου. I don't know who he's shushing, whether it's the enemy or its own teammates, but I have a feeling it's his teammates. This is great. I'm glad you're here as a pro. Άρα βλέπετε κι εσείς! Πριν με μιμάρατε, αλλά βλέπετε κι εσείς! Κόζα Μόστρα είναι δικό του στυλ, ρε φίλε, εντάξει, Κόζα Μόστρα είναι... Ήταν σαν να μπαίνεις σε άλλη συναυλία. Αλλά ήταν ωραίο, είχε vibes. Αλλά παιδιά, ο Φέρτο έχει πολύ καλή φωνή, εγώ δεν το περίμενα. Εγώ νόμιζα ότι αυτός πάει να κάνει memes με το Φέρτο, αλλά έχει φωνάρα. Είχε την καλύτερη φωνή από όλους. Τι bug έχουμε, κάτι με την ταλίγια λογικά. Πήγα να του δώσουν χαρτομάτιλα και δεν είχε χαρτομάτιλα, τα πήρε όλο ο Λάμπρος. Φύγε. No, bring back the camera. This is what the people need. Yeah, I mean it's tough in this position when we have. This is not the first time we've had a pause like this. Where he's feeling kind of donezo when there's a pause. Αλλά παιδιά, ο Ακίλας έχει φωνάρα και αν του κάνουν καλή σκηνική παρουσία, ετοιμαστείτε για top 3 φέτος. Τον χαϊπάρουν όλοι στην Ευρώπη, δεν καταλαβαίνετε. Communication happening. I see something in our thing that says toss analyst desk, and I hear Odo in my ear, but I'm not done yet, guys. I think we want to keep talking. No, we're going to go to the analyst desk. All right, we're going to go over to the analyst desk. You guys have fun. Δεν θα κρατάει mic, απλά στον εθνικό τελικό, από ό,τι διάβασα, δεν επιτρέπεται να έχεις χιλόφωνο. Και γι' αυτό είχε κανονικό μικρόφωνο. Θα το αλλάξει στο τελικό τελικό. Σε κάποιες στιγμές η Ελλάδα είναι νούμερο 1. Νούμερο 1. Έχουν βγει τα τραγούδια από όλη την Ευρώπη όμως, μπορεί να μην έχουν βγει όλα. Heartbreaking that we have to pause, but it's understandable when you're in playoffs that has to be the case. But honestly, this game has been chaos. It kind of feels like we need a breather. Περιμένουμε ακόμα να δούμε, ακόμα κάνουν review, παιδιά, ακόμα κάνουν review για το bug. Fun fact, αυτό ήταν στο φροντιστήριό μου, όντως. Είδα ότι αυτό ήταν στο The Voice. Τι θέση βγήκε στο The Voice? Κόζα Μόστρα ήταν γαμούσα μουσικά, απλά δεν έκανε για Eurovision. Ναι, δεν είναι πια αυτό το στυλ για Eurovision. Θα γίνει κρόνο, δεν έχουν πει ακόμα αν γίνει κρόνο. Για μας έδειξαν κάτι με το Ultimate της Ταλίγια. Γιατί το έχουμε ξαναδεί αυτό, ότι κατεβαίνει σε λάθος σημείο η Ταλίγια. Το ξαναέπαθε ο ίδιος παίκτης, ο Τζότζο νομίζω, και του είπαν ότι έτσι δουλεύει. Και τώρα θα δούμε αν του ξαναπούν ότι έτσι δουλεύει ή έγινε όντως bug. Isn't it even worse though to pause the game, get completely like out of it,
when I don't know. For Oh, me, I mean, like, you're out of that game anyway because you're 6k gold Okay, down. fair You enough. know? Το είχε ξαναπάθει, το είχε κάνει το ulti σε μεγάλο τείχο και έπεσε. Τώρα δεν ξέρω τι έγινε. Σκυλίσου, πραγματικά μας το λάρουνε. I mean, Karzi could get tissues. Surely they couldn't get water or something. But yeah, no. But talking about this, how did it get there? How did it get to this point for Mkoi? I mean, mid game was like, you know, a bloodbath, and you know, it was lovely to see because. Ήταν ωραίο game, αλλά τώρα κάναμε pause. It's all about Drakes and stuff, but man, Τώρα κάναμε pause νωρίς. Yeah, everything was a fight. Like you get Alvaro's Roman mid. Πήρε πρώτη Φιλανδία, δεύτερη Ισραήλ. Ρε μπρο, πάλι το Ισραήλ είναι φαβορί για το Eurovision. Πρέπει να ακούσετε τα τραγούδια. Θα κάνουμε ένα τέτοιο, θα κάνουμε ένα stream όπου θα τα ακούσω, δεν γίνεται. Αφού τα ακούω που τα ακούω μόνος μου. Να φέρω και 10 καημένους από εσάς. Στο φινάλε έφτασε 40% τηλεθέαση. Ρε, μαζεύουν αυτά. Gone so hot for this Yunara in the early stages. Yeah, how did that happen though? Because I kept on talking to AD carries, especially during regular season, and they were like, nah, Corki's mega. Πάμε Eurovision, ναι, και κάνω tier 3. Δεν μπορείς να το δείξεις, θα φάμε ban. Μπορώ να το δείχνω, αλλά να μην το δείχνω, κατάλαβες. Darkseid δεδομένου ακούγεται καλό της στο recording. Είναι ωραίο τραγούδι, ρε. Απλά στο live τώρα, αν το έλεγε έτσι στη Eurovision, θα ήταν όπως το. Θυμάστε που είχαμε στείλει το πιτσιρικά. Τον γιο ενός πλούσιου, τον Βερνίκο. Κάτι τέτοιο θα παθαίναμε πάλι. It just so happens that when you have two teams that are looking to match and they're playing, you know, at the knife's edge. Please, πείτε μου στο break να σας βάλω το live. Μην το ξεχάσετε. Επίσης, καλησπέρα τη διοργάνωση. Αυτό είναι το LEC, είναι η ευρωπαϊκή διοργάνωση. Για το παιδί που ρώτησε στο YouTube, ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, είμαστε playoffs. Look, all of us watch LCK. We don't really get justice for support sometimes. I don't anymore. KT Why is would you out. not be doing that? Κάνουνε χρόνο break. Παιδιά, έχουμε χρόνο break. Οπότε, αναγκαστικά, θα δούμε τώρα τι θα γίνει στο fight. Θα παιχτούν τα kills, δεν θα παιχτεί καν το fight, γιατί η Vitality. Το fight το κέρδισαν. Αλλά δεν θα παιχτεί τώρα, όντως. Τι μπακ έγινε, αυτό που είπαμε, το ulti τα λίγια. Δεν έπεσε εκεί που ήθελε. Mess that I've ever seen is honestly incredible. Like, I think it is a really cool story to see how these guys have now brought this all together. It feels like this weird car is being powered by friendship alone, and I'm just all here for the ride. Ο Τζότζο γιατί συνεχίζει να παίζει τα λίγια αφού δεν μπορεί και όλο κάτι παθαίνει. Είναι γκαντέμις. Δεν φταίω εγώ. Oh my god, I've been smiling for 3 minutes because I was looking at the prompter and I'm like, oh my god, the play worked, the pause into chrono break worked. We're gonna follow up on the chrono break procedures. 25 minutes, is that what we need? Oh, right before they started losing, you know, that's where the bug was. Αλλά πού το κάνεις το chrono break? Εγώ πιστεύω ότι το chrono break πρέπει να γίνει και να ξαναπαίξουν το fight. Να γίνει chrono break την ώρα που πατάει teleport. Εκεί που είναι πάνω στο teleport, πάλι fight. Τσάτε εσάς δείχνει. Εσάς τους δύο δείχνει. Finally has a soul. They have an identity around not really having an identity, which is kind of a weird thing, but they make sense. Yeah. And it works. But I think that is the beautiful thing for this, right? Like, this was the magic that we got actually from Mad Lions when they entered the league with Humanoid and Karzi, and actually being able to bring that back that magic onto Vitality. It was magical. Yeah, but that's the thing. When I was getting reversed by these two, it was very magical. So I do agree. Did you feel that friendship? Did you feel that power on it? Man, when I was playing, I was feeling the magic radiating. Και ο Ντάμνε πλάκα καλή καριερίτσα έχει από Ευρώπη, έτσι. Δεν νομίζω ότι μιλιέται τόσο. Αλλά έχει εμφανίσει σε παγκόσμια, έχει σηκώσει LEC. Είναι από τους καλούς top laners που έχουν περάσει, αν το σκεφτείτε. It's actually quite poetic and ironic that you have Mkoi and Elioya, former Mad Lions, former MDK, now rallying against what were rookies. Κάτσε να πάνω λίγο το formed and that he built, and Karzi and Humanoid reunited on the other side, and seeing the trajectory for these players and how much they've changed, because Elioya, as we said, like, you have Mkoi and Vitality, completely different teams, completely different identities and approaches. Λοιπόν, ο Ντάμνε, στα τελευταία του τουρνουά. Α, τον δείχνει σαν coach τους λόγω ρατώνες, αυτά δεν μας ενδιαφέρουν. Εντάξει, με τους GX πήγε λίγο χάλια. Ήτανε 5ος, 8ος, 8ος, 6ος, 8ος. Ήταν λίγο χάλια αυτό.
Είχαν μια δεύτερη, κάτσε ρε. Είχαν βγει δεύτερη σε μια φάση Excel στο LEC. Πόσο χάλια ήταν το LEC τότε. Τι γινόταν τότε στο LEC. Please, πάμε στους Rogue. Ωραία, πριν μπει στους Excel, που ήταν η κατρακύλα και έβγαινε τελευταίος, πέμπτος, 8ος παγκόσμιο, πρώτος LEC, playoffs, μετά δεύτερος LEC, playoffs, μετά ένατος ενδέκατος παγκόσμιο, OK, μετά πρώτος στο Summer, τρίτος στο Summer playoffs, δεύτερος στο Spring playoffs. Αλλά ήταν συνέχεια top 3, ήταν top 3 πάντα. Two people screaming in your ear about how like some dumb crap that doesn't really matter. I think it alleviates a lot of that pressure, and I do think for guys like Fleshy and Linces that were on Vitalities in the past that didn't hit the highs. Το παγκόσμιο του 16. Τρίτος, τέταρτος στο παγκόσμιο του 16. Μην το ξεχνάμε. And I think that's why we're seeing this work is that γιατί φοράει μανίκι του NBA. Είναι ωραία αυτά με φανέλες, ρε. And I think that is such a cool story that now Δεν φαίνεται cool. immediately draws you in as a fan because you just want to support a team that are just being goofy guys wherever they go. The question I'm gonna have, and it's more for you, Odo, is when you have. Τι σαν παίκτης από δεν ήταν το καλό της ομάδας του. Ήταν ο βράχος, ήταν ο weak side κύριος. How do you translate this? I want to say honeymoon phase that Ο Χίλσαν παίζει ακόμα όχι. Ευτυχώς και δυστυχώς ταυτόχρονα. Making that last even in the hardest times because again we have seen these players like Linsas, players like Fleshy struggling, Karzi and Humanoid are no λέει, μάγκες μου, θα struggling as well. So I'm just wondering how much can these vibes carry them? Επειδή είναι μεγάλο post, τους άφησαν να μιλάνε. Ναι, επειδή είναι μεγάλο post, μπορούν να μιλήσουν. Ναι, Νίκο, έχασες αρκετά, αλλά έκαναν post εδώ πέρα οι παίκτες για να έρθεις και να σε προλάβουμε. Έχασες το σημαντικό, το μεγάλο series. Άντε ρε παιδιά, πώς έπαιρνε το χρόνο break. Παιδιά, ο Γουλού πρέπει να μπει πάλι στο αέρα του που στριμάρει WoW. Δεν ξέρω γιατί δεν στριμάρει WoW. Αφού το έπαιζε, του άρεσε. Ο Λουσταντόρ τα κοιτάει, τα κοιτάνε και γρήγορα, έχουν πολύ καλό support. Απλά πρέπει να ζητήσεις άνθρωπο, γιατί μερικές φορές σε συνδέουν με AI. But also on the flip side, like it nearly feels like Movistar Koi have gone through that period of being all vibes, being the power of τι άλλο, ποιο game θέλω να σας πω. Βγαίνει σε 10 μέρες το καινούριο Resident Evil. Και ξέρω ότι όλοι γουστάρετε Resident Evil, γιατί είναι από τα top games όταν βγαίνουν. Και έχουμε παίξει όλα τα υπόλοιπα στο stream, δηλαδή έχουμε παίξει το 2, το 3, το 4, έχουμε παίξει το 7 και το 8, όλα. Άρα νομίζω πως ήρθε η ώρα να παίξουμε και το 9. Απλά λέω. Ξέρω πως δεν είναι LOL, αλλά και αυτό που βλέπουμε τώρα δεν είναι LOL. Είναι μια κάμερα να ακολουθεί 10 άτομα. Οπότε πρέπει. Δεν μου αρέσουν τα ζόμπια. Ναι, αλλά το Resident Evil δεν είναι μόνο ζόμπι. Το Resident Evil έχει ιστορία, ρε φίλε. Βουτάς βαθιά μέσα στην ιστορία της και μπερδεύεσαι. Δεν κάνουν χρόνο break. Η Ταλίγια έκανε μια τρολιά με το ulti. Δεν δούλεψε όπως πρέπει και έχουμε χρόνο break. Ούσαουι, σου λέω μερικές φορές απαντάει η AI. Pushing the limits, pushing the boundaries, and not so much about, hey, let's discover how, our team functions well, the vibes and stuff, because you have that curiosity, but once you get to that point, it just becomes completely different. Αλλά για κάποιο λόγο τους παίρνει πάρα πολύ ώρα το χρόνο break. Έχουν περάσει εδώ πέρα 11 λεπτά. I still remember some videos that we had last year from Mkoi backstage. Μπήκαμε. Είμαστε game. Honest with the players. Παραγωγή! Harsh feedback was something that worked with this team. Αυτοί φαϊτάρουν ήδη, ρε. Especially in moments of doubts that we see right now. The game is going to resume shortly, by the way. We're going to come back to 28 minutes, 36 in-game in the chrono break. Σε ποιο σημείο είναι αυτό? For me, that is going to be the challenge for Mkoi this year.
on the same basis that they have Σε on the ποιο same σημείο θα γίνει το foundation unpost, δεν that they κατάλαβα. found success on last year, how they're going to be able to reinvent themselves and go even higher because they trusted themselves to stay together and do so. Φίλε, δεν ξέρω, βλέπω τις φάτσες από την Vitality και φαίνεται πολύ βαλκανική ομάδα. Είναι πολύ Balkan Boys, ακόμα και οι Τούρκοι βγάζουν Balkan Boys vibes. Α, τι? Είναι όλοι ζωντανοί. Κάτσε ρε! Πέθανε ο Κόρκι και δεν πέθανε κανείς τους! What? It's very funny how the same situation played out, but it's a completely different result. I mean, you see here, it's the same thing. Like, this is before the chrono break. And this is when we come back into game again, when Mirwin has flashed or ulted away. Oh, was that the difference that he just ulted out? No, the difference is Jojo arrives immediately. So that before, on the Talia wall, he was further away from the start. What? This time round, though, he was there immediately for the play. So and Carsey tried to play it the same way. Ρε φίλε, αυτό δεν μου αρέσει καθόλου τώρα, γιατί το έγινε... Δεν ξέρω. Γιατί πριν ο Ζαχέν πέθανε ανεξαρτήτου το ulti που έκανε η Ταλίγια. Το ulti Ταλίγια δεν επηρέασε στον death του Ζαχέν. Ισχύει αυτό. Απλά πέθανε, αλλά τώρα ήταν έτοιμοι και δεν πέθανε. Αυτό ήταν τρολιά. Αν ήμουν Vitality θα ήμουν λίγο mad τώρα. Λίγο mad. Γιατί πριν, αν το σκεφτείτε, και οι άλλοι πέρασαν δίπλα του. Οπότε ο τείχος δεν τους anyway, τι να λέμε τώρα. Και ο Cars είχε Infinity Edge. Με το προηγούμενο fight το πώς πήγε, επειδή είχε πάρει kill, είχε Infinity Edge. Τώρα δεν έχει Infinity, πρέπει να πάει back. Yeah, I mean, right now, Mkoi has a crucial opportunity where Supa has Infinity Edge, Carsey doesn't have it. I would love for them to try to fight around this top side. Οκ, παιδιά, μας βάρνε τώρα σε περίεργο σημείο. Fighting around Dragon always feels bad because all they need is one good smite. So I think starting up the Nash and looking to fight around it would be a good play for Mkoi. It's Koi that has full control around this Baron for now. They're going to start the objective off. Πάντως τρομερό ότι υπάρχει κάτι σαν chrono break, σαν ιδέα. Ότι μπορούμε να γυρνάμε το game πίσω σε ένα state. Και τώρα οι άλλοι κάρουνε Baron. Ο Λίντσας μπορεί να μπει με flash μέσα. Εγώ θα έμπαινα έτσι γιόλο. Θα έμπαινα και θα τον πέσταρα με το κόρκι. Απλά μπες, βγήκε όλος από το πίτρε. Ανταλλάζουνε shots βέβαια. Θα προσπαθήσουν να φοκουστάρουν τον Γιόγια που είναι low. Αλλά ο Νάκο δεν μπορεί να τον σκοτώσει. Και μετά ο Αζίρ κάνει focus στον Mirwin. Τον πετάει μακριά με το ultimate σώματα. Ο Φλέσιο λίγο offside εδώ, όπως και η υπόλοιπη ομάδα των Mkoi. Τρώει damage, αλλά μπορεί να κάνει Baron. Ναι. Τώρα έχει γίνει χαμός. Μπορούσαν να κάνουν Baron πριν. Να πηδήξουν μέσα στο pit, να τον περστάρουν και να φύγουν. Και τώρα έχουμε even παιχνίδι, παιδιά. Τώρα έχουμε even παιχνίδι. Να περιμένετε. Εδώ δηλαδή ο Μούντο μπορεί να μπει, έχει και flash. Να ξέρετε, εδώ έχει flash. Αλλά ο Κόρκι έχει φύγει ρε, ο Κόρκι είχε πάει στο mid. Είχε φτάσει μέχρι το mid και μετά πάλι γύρισε και εδώ πέρα πιάνεται ο Mirwin, μπαίνει μέσα στο Humanity για να παίξει το 1v1. Αλλά ακόμα ο Κάρζι κάνει βόλτες. Και ενώ ο Φλέσι παίρνει το portal να πάει να βοηθήσει, πιάνεται. Wow, their mental is so weak. What the? Damn. Well, I mean, I would be. Jojo, σε βλέπω. Well, regardless, he's right. You gotta survive through it. Ναι, φαίνεται ότι μετά από το death στο bot η Vitality είναι τελείως διαφορετικό mindset. Τελείως. Έξω το fight εδώ πέρα τώρα, γιόλο. Ωραία, ναι, let's go. Oh, flash smite bro μου! Δεν είχε flash και σκότωσαν τον Humanoid. Ήτανε καλό ultimate από τον Bard και τώρα μπαίνει μέσα ο Νακνάκο, θα πάρει το kill, φλασάρει μακριά. Kinda good, αλλά δεν μπορεί να ζήσει με τίποτα εδώ. Κοίτα, εδώ κανονικά το κερδίζουν γιατί ο Κάρζι βαράει και έχει και true damage. Αλλά μετά το combo με το flash από τον Τζότζο μπορεί να λοκάρει και να σκοτώσει.
Ενώ ο Γιο είχε ταγκάρει πολύ στο front. Δεν μπόρεσαν να παίξουν το Soul. Ενώ έκανε καλή ulti ο Bard, δεν μπόρεσε ο Mundo να μπει στο pit να κάνει smite. Ο Homelander ισχύει, ήταν certified DD tactics αυτό που είδαμε. Certified. But it's Koi that has swung this game in their favor. And that synergy, that synchronization that we've come to expect from Vitality was not there in that team fight. Look at where Humanoid is after this Drake. It starts off looking pretty good, and Vitality want to chase onto Mirwin, but Humanoid is getting flicked while that is happening. Και μετά ο Humanoid έφαγε το one-shot του Θεού. Vitality's looking for this play, and by that point, everything is starting to fall apart. Even though Nagnako tries to flash away, he ends up falling as well, and Carsey. Εδώ ο Κάρτζ έκανε W επιθετικά. Και το πρόβλημα είναι ότι έφαγε πάρα πολύ CC από τον Alistar και τώρα δεν είχε W, οπότε το flash στα λίγα είναι αρκετό. Vitality, πάμε ρε, ο Κάρτζ έμεινε 3.000 πίσω. Πριν το Chrono Break είχε σκοτώσει, είχε βγάλει Infinity και ήταν μπροστά και τώρα είναι 3.000 πίσω και οι άλλοι φτάνει full items. A small gold lead. Full items. Chemtech in 3 minutes. It'd be Soul for Vitality, Soul point for Mkoi, but Vitality need to be careful. Play a bit defensive here. They don't have a lot of control over their lanes. Mirren forcing in the bottom wave. Πήρε ο Bart το red buff. Αυτό είναι κακό. Χιάσανε τον Mundo. Χιλάριος ο Μπορίλα δεν μπορεί να χιλάρει αρκετά. Και μετά τους κυνηγάνε, παιδιά, οι Mkoi πήραν τα πάνω τους. Οι Mkoi σαν να βρήκανε το χαμένο θησαυρό παίζουν τώρα, έτσι. Τελείως διαφορετικό performance. Καλό damage του το Alistar πέθανε overall. Πέθαναν 2 άτομα και δεν πήρες τίποτα πίσω. A game that was fully in their control, that fight after fight is going the way of Koi. They find that bot play, they find the Baron, they find another skirmish here on the top side of Vitality's jungle, and it looks promising for Vitality. They have the numbers advantage, but Δεύτερο το damage του Core και ακόμα και σαν true damage πάλι δεν είναι αρκετό για να πάρει το kill. Κάτσε Koi Fnatic είναι... Ναι, έχασαν 2 minutes. Να βλέπετε τον τίτλο και θαυμαστικό schedule για τα score, ok. Έχουμε 2 τρόπους να τσεκάρετε τα σκορ του. Azir Core είναι ακόμα strong και ο Mundo είναι 4 items. Okay, ο Mundo είναι τα γάρι. Το πρόβλημά τους είναι ότι έχει πάρα πολλά items η Yunara. Έχει σχεδόν 6 items μαζί με τις μπότες. Δεν υπάρχει bundle pipes, δεν έχει τα stats από εκεί, αλλά είναι αρκετό, παιδιά. Το kit του champion είναι αρκετό. Θα καταφέρουν να το πάρουν πάλι Vitality πίσω. Γιατί αυτό το game είχε 20 λεπτά plus chrono break και κράτησε και 40 λεπτά. Το ψηλιάστηκαν. Ξέρουν ότι κάποιος είναι εκεί, αλλά τώρα περιμένουνε. Σου είπανε full, ο Corki θα έχει rapid fire cannon, άρα εκείνη είναι η διαφορά. Και το rapid fire cannon είναι χειρότερο από οποιοδήποτε item έχει πάνω του Yunara. Ο Βάρδος έχει 3,5 items, το γελάτε, αυτός ο Βάρδος ξέρετε τι θα κάνει. Jace σχεδόν full items, αλλά δεν είναι ο jungle Jace, δεν έχει ούτε red smite, δεν έχει ούτε first strike. Now it's all going to come down to these two objectives, Dragon and Baron. Soul available for Vitality, but really they're just tools. Το chrono break συμφωνώ να γίνει, αλλά το θέμα είναι ότι αλλάζει το αποτέλεσμα ενός fight πριν καν επηρεάσει το bug του chrono break. How can they gain access? But remember that Vitality don't need to fight for this Drake. It's Soul for Vitality. It's not Soul for Mkoi. So Vitality playing up, το πρώτο game είναι. trying to get that poke we mentioned before. Θυσιάζουν δράκο για να πάρουν positioning στο Baron.
Ο Φλέσι και το ulti και η Γιουνάρα απλά δεν το τι κάνει στον Δράκο. 3 Drakes. Άπειρο tenacity, καλό healing εδώ πέρα που θέλει και ο Μούντο. Χιλάρει πάρα πολύ ο Μούντο βέβαια. Για άλλη μια φορά. Το ulti το κρατάει. Βλέπετε καλή χρήση στο W Μούντο. Έδωσε 1000 HP σχεδόν πίσω. Θα το φλιπάρουνε Baron. Είναι το play ρε φίλε, έχουμε πάρα πολύ damage, πάμε να φλιπάρουμε Baron. Let us lose in peace. They are designed to win games and all eyes are on Super. If Vitality can't deal with him, then he is just going to run rampant in these fights. The poke is so important. Το damage του Jace δεν έκανε τίποτα στη Γιουνάρα. Γιατί το game στόλαρε τόσο που ξαναξεκινάνε άντσε λίγο. Κάτσε να δω αν μπορώ να τα στολάρω. Ή αν γίνει το fight και μετά είμαστε εντάξει. Κρατάει ο Lynch's. Συν 450 το W. Καλό damage το Μύρονα. Είπαμε τώρα έχουν όλοι items, τώρα κάνουν όλοι damage. Αλλά αυτός είναι ένας πολύ κουραστικός χορός. Έχω δεύτερο το trade πολλές φορές. Οκ, του πήραν το items και του πήραν και το ulti. Φορσάρεις ναι ή όχι? We're forcing. Κοιτάει ο Ζαχέν. Δεν βλέπω το smite να έρχονται, το παίρνουνε. Και μετά φεύγουν με την πόρτα. 5 άτομα σύστομοι μπαίνει μέσα ο Μύρονας. Εξυψώνεται, πέφτει κάτω, χάνει το μισό του HP. Μπορεί να πέσει πριν καν, μπορεί να πάρει το passive, το παίρνει πάρα από το Mundo. Ο Humanoid το πάρει ένα kill από το πάτωμα. Και μετά ο Suba όμως δίνει πάρα πολύ πόνο με full HP και το GA ακόμα στα χέρια του. Ο Κάρζι επιλέγει να παίξει αμυντικά. Έχουν πάρει τον Baron, ένα kill και μπορούν να πάνε στη βάση τους. Και με αυτό το play παίρνουν τον Baron, αλλά Baron για το Soul δεν θα έχουνε. Απλά το objective βγαίνει εκτός παιχνιδιού. Scheisse. Δεν ξέρω πλέον τι παίζετε τώρα για low elo. Ό,τι σε βολεύει. Θες να παίξεις tanks, μπορείς. Θες να παίξεις carries, μπορείς. Bruisers, μπορείς. Αρκεί να βρεις το σωστό build είναι τώρα η φάση. Ο Σούπα δεν τον ακούμπησε κανείς ρε. Ο Σούπα έφυγε με full HP. Wow, what a tense affair. What a game this has become 41 minutes in. And still, like, it all comes down to execution. Ναι, ο Σούπα είναι strong. Είναι πάρα πολύ strong. Vitality, and it's where they're going to group. They're going to leave Carzzy in the mid lane to try to force that wave in mid, while Knock-Knocko, Humanoid, Linsis, and now Fleshy as well take control of the top side jungle of Mkoi. Tier 2 already down. Humanoid setting up a tower to protect their flank. They still have to be incredibly careful. Ο Ζαχέν που σάρει bot lane, Baron does put them in a favorable position. We know what Supa can do. Πήγα να πω, ο Σούπα πούλησε μπότες, πήρε φάνω τον Dancer. Είναι safe, είναι safe. Είναι safe, είναι safe. Βέβαια φλάσταρε επιθετικά. Και μετά πιάρουνε τον Φλέσι και θα πάρουνε και το kill. Βρω, τους έπαιξαν με το counter engage. Και το flash του Jojo. Εδώ ο Κάρζι έφυγε αμυντικά. Είδατε την damage του έκανε με μία φάπα. Με ένα μπαμ. Τον έριξε πάρα πολύ low, οριακά στο να πάρει το kill. Δεν τσιλάρουν αυτές οι δύο ομάδες και το Soul βγαίνει σε 1 λεπτό. Ο Bard βγαίνει σε 30 δεύτερα. Η Ιταλία σου δεν έχει flash όμως για πάρα πολλή ώρα. Το αρνητικό Baron powerplay το βλέπουμε πολύ συχνά τελευταία γιατί ο Baron δεν δίνει και πάρα πολύ gold. Αλλά δεν κατάφεραν να πάρουν και Straxus, δεν κατάφεραν να πάρουν πράγματα. Όλα για όλα στο Soul. Είναι η στιγμή που όλοι περιμένατε. 43 λεπτά παιχνιδιού, 38 kills συνολικά, ένα chrono break που άλλαξε τη ροή όλων των πραγμάτων. Ένα game που ήταν έτοιμο να τελειώσει μέσα σε 5 λεπτά από τότε που το αφήσαμε, αλλά κράτησε παραπάνω.
Έχουν το positioning. Είναι μέσα στο Fog of War. Το μόνο άτομο που βλέπει Vitality είναι ο Mirwin. Όπου απειλεί κιόλας, αλλά ο Κόρχι δεν είναι full items. Θέλει ακόμα το τελευταίο του αντικείμενο. Μπαίνουν πάνω στον Μούντο. Αλλά πατάει τα κουμπιά του, παιδιά, και τώρα είναι πάλι full HP. Θέλουν να βρουν τον Ελιόγια που έχει κάψει το ultimate του και αυτός, αλλά δεν τον σκοτώνουνε. Και ο Δράκος είναι up, μπορεί να τον ξεκινήσουνε. Και damage να τον κάνουν, έχουν πάρα πολύ. Το fight ξεσπάει, ο Λίντσας είναι low, μπαίνει μέσα ο Αλβάρο. Το φλασάρι μακριά για να ζήσει όσο ο Μύρονας μπαίνει πάνω σε 5. Θα τον σκοτώσουνε, παιδιά, ο Μύρον είναι dead. Ενώ ο Σούπα θα πάρει το kill και θα χάνει το GA. Αν βαρέσει με τον Bloodthirster μπορεί να πάρει το fight στις πλάτες του, αλλά ο Τζότζο μείνει 10 HP και επιτρέπει στο AD Carry του να μπει μέσα. Μήπως όμως τώρα ο Κάρζι μπορεί να κάνει το θαύμα. Πηδάει μακριά, ο Σούπα παίρνει movement speed και το triple kill είναι δικό του. Ενώ ο Νακ δεν πετυχαίνει το Accelerated Shock Blast. Δεν πετυχαίνει το Shock Blast και ο Σούπα με το GA εδώ μπορεί να κάνει διαφορά. Πω, και τώρα με το Soul τα πράγματα είναι ακόμα χειρότερα γιατί θα είναι πιο tanky. Το ότι ο Τζότζο έζησε και δεν έπεσε, το ότι ο Humanoid έχασε το fight, γιατί το πιο σημαντικό νομίζω είναι ότι ο Humanoid χάνει το fight από τον Σούπα. Πήδηξε μέσα. Σαγηνεύτηκε εδώ και πήγε. Ναι, είναι στην πάνω πλευρά. Περνάει damage, χρησιμοποιεί τον τοίχο και μετά πάει να παίξει με την κάμπερ πάνω του ο Σούπα. Και του κάνει, παιδιά, πάρα πολύ damage ο Αζίρ, αλλά... Sad. Ένα ακόμα auto και το fight ήταν αλλιώς. Είδος ότι βοηθάει το Tenacity, μειώνει το CC, τα stuns και τα slows μειώνει, τα knock-ups όχι. Να σας πω τώρα τι είναι αστείο, ότι ο Σούπα είναι 6.500 gold μπροστά, αλλά δεν έχει παραπάνω items. Είπα ότι αυτό το series θα είναι derby και κάνουν τα πάντα για να είναι derby. Full items στο Azir, full items στο Jace, full items στο Mirwin με το Zahen του. Οι junglers θέλουν μισό item ακόμα, αλλά έχουν και αυτοί πάρα πολλά πράγματα. Είναι όλοι τέρατα. Ο Κάρζι. Κάτσε εδώ, ο Mirwin μπαίνει πάρα πολύ deep και φλασάρει για να ξεφύγει. Ήταν όντως βαθύ το ulti του. The Baron is alive in 5 seconds. Let's look at what was used. Kazi still has all the summoners. Humanoid had to flash away, so did Mirwin. Αυτό το Jace δεν βγάζει value. Όσο και να το βλέπω, όσο και full items να είναι, το value το οποίο μπορεί να περάσει στο game είναι πολύ μικρό. Τρώνε flank. Τρώνε flank, τον έχουν δει. Θα τον δούνε τώρα που θα περάσει από πάνω τους. Αλλά τώρα μπει μέσα ο Αλβάρο. Χάνει το μισό του HP όπως και ο Ελιόγια. Humanoid, βάλε στρατιώτες, πρέπει να παίξει στο fight. Ο Νακνάκο είναι low, πάνω του. Ο Αλβάρο δεν το σκοτώνει. Ο Λίντσας τρέχει μακριά με το ulti ανοιχτό για να πάρει heal. Όσο ο Μύρονας σε λίγο θα χάσει stacks. Άρα τον σκοτώνουν πριν τα χάσει. Που αυτό σημαίνει ότι κάνει revive. Όλο αυτό το fight με τον Humanoid να μην περνάει και πάρα πολύ damage. Αλλά έχουμε... Χάσαν όλα τα flash τους. Χάσαν όλα τα flash τους και οι άλλοι έχουν Zin, Zhao και τα λίγια flash με τη Γιουνάρα να το έχει παίξει στο προηγούμενο fight. Χούμα στο side, τι damage που κάνει! Το κουβαλάει. Το κουβαλάει ο Humanoid, τώρα τους έριξε πάρα πολύ low. Serpents είναι καλό μωρέ για το late game, όλοι έχουν από λίγες ασπίδες και μπορεί να το πουλήσει μετά να πάρει κάτι πιο ακριβό. Τον βρήκανε και δεν έχει passive εδώ, ο Μύρονας αν πιαστεί λίγο παραπάνω, ο Ελιόγια γκριντάρει και ο Ελιόγια χάνει GA. Έχει ulti, παιδιά έχει ulti τώρα, ναι. Αλλά δεν έχει σημασία, μπρο, έχει πολύ σημασία αυτό το ulti. Αυτό το ulti έχει πάρα πολύ σημασία. Και μετά πάλι ο Jace αστοχεί το Accelerated Shock Blast. Elder σε 2,5 λεπτά, παιδιά, ο Zin είναι εκτός. Αλλά έχει flash, έχει smite, έχει πάρα πολύ damage, δίνουν τον Baron for free. Τι banger game είναι αυτό! Τι insane game είναι αυτό!
Από τη μία νευριάζω γιατί έπρεπε η Vitality να έχει κερδίσει. Από την άλλη βλέπουμε ένα banger. I mean, the thing is, in this type of game state, the one thing, as chaotic as it is, the mechanics on display from both sides are crazy. You're seeing some crazy 48 λεπτά game με 20 κάτι λεπτά pause. amazing initiation, super positioning. Να. I want to know how much damage this man has done, because it has been so much. He's even got the hex optics now, which is like... Αν γίνει κι άλλο pause, εγώ φεύγω. Αν γίνει κι άλλο pause, εγώ το κλείνω. And I'm just so impressed by the discipline and the patience that we're seeing from Vitality this game. Είναι ωραίο game, ρε. Παίζουν άπειρο ξύλο και παίζουν και καλό ξύλο σε πολλά fights. And they're still able to find pockets and windows. They've gotten 2 Nashers now in a row while being down in gold. Όλα πάνω στον Elder. Μα δεν μπορούν να βγάλουν άλλα items. Δεν υπάρχουν slots. Ακόμα και τα supports. Ο Bard είναι full items. Δεν μπορεί να βγάλει items ο Bard. Ο Alistar είναι προς τη μέση του αντικειμένου του. Πόσες φορές έχουμε δει supports με full items. Ο άλλος έχει, παιδιά, ακούστε με λίγο, 297 vision score. Oh my lords. Riot μπορεί και ο Azir μου να πάρει ένα extra item. Oh my god, Karzi. Oh my god, Karzi! Βγαίνει ο Elder και θα είναι τέτοια μισό λεπτό. Είναι 70 sec death timer. Mkoi are going to be looking to push down mid lane now. And Vitality need to find a miracle. Στάκαρε knock-up στα βορδάκια. Στάκαρε knock-up στα βορδάκια και μετά του μπαίνει ο Γιόγια με το flash και λέει one shot. Then counterplay. We might need a quick replay, but it feels like Elyoya hit him with the oldest trick in the book, which is stack the knock-up on something and then just go in and knock him up. Και τώρα, τι κάνουμε? Μείνε. YOLO! Good poke on a Jojo. And he's pretty fast with the Yomus. Τράβηξέ τους. Αν δεν ξεκινήσουν Elder, δεν έχουν και minions. Παιδιά, οι άλλοι έχουν start και τα waves. I mean, the one saving grace for Vitality is Mkoi are just getting the Elder. There's no Baron Nashor. Yeah, there's no Baron Nashor to pair it up with. And Vitality has great wave clear. If they're able to just maintain range, not give them. Και τώρα τι κάνεις? Πρέπει να παίξεις 2,5 λεπτά με τον Elder. So the question for Mkoi is, can you find that engage? Can Alvaro flash in? Can Mirwin get Το θέμα είναι να τελειώσει το game. Μπορεί να πάμε μία ώρα. Έχουμε δει μία ώρα. Πόσο καιρό έχουμε να δούμε μία ώρα παιχνίδι? In my mind, Elder is a way to end it. Let's look back. So what's he stacked? It's the ward. 2. And then Karzi steps up. Oh, he doesn't know. Damn boy, και του παίρνει και τον dash. Catches him completely off guard. He thinks Ελιόγιο, ποιος έχει 100 κάπα? Bro, έχει 102 κάπα η άλλη ομάδα. Ποιο είναι το record στις CS? 1500, δεν το φτάνεις. Δεν το φτάνεις. Ποτέ ξανά και το record, δεν θα σπάσει. Ρε, ο Bard έχει μια οικογένεια, τη βλέπετε. Ο Bard έχει 7, πόσα παιδιά είναι αυτά, 8. Έχει κατεβάσει οικογένεια. Το αστείο είναι ότι ο Elder στο λάρι, τι γίνεται? Έχει 1 λεπτό ακόμα ο Elder. Αν εδώ κάψεις το wave που το έκαψες, δεν μπορούν να τους πουσάρουνε. Δεν μπορούν να τους πουσάρουνε. Μα αν κάψεις αυτό το τέλειο, τώρα δεν μπορούν να τους τελειώσουν το game με τίποτα. Δείτε πόσο μακριά είναι τα άλλα waves. Φεύγουνε. Έχουν Elder και φεύγουνε, ναι. Άρα, ο μόνος τρόπος να τελειώσει το game είναι κάποιος να χάσει fight στη μέση του game. Παιδιά, θα μείνουμε εδώ για αρκετή ώρα σήμερα. Λένε τώρα ένα ρεκόρ για ένα 80 λεπτό game. Ρε φίλε, τι κάνεις με τον build σου, σκέφτομαι. Γιατί τώρα ο Mundo έχει πάει bundle pipes. Αλλά στο παιχνίδι που είμαστε, επειδή έχεις άπειρο gold, το να βγάζεις φθηνά αντικείμενα δεν ξέρω αν αξίζει. Ο Mundo με το bundle pipes το ακούω, αλλά μήπως ο Mundo εδώ θέλει κάτι
έτσι σκληρό ακόμα για τάνκινες. Και όχι support αντικείμενο. Π.χ. ο Jace να πουλήσει μήπως το Ghostblade και να βγάλει το καινούριο. Θα χάσει movement speed, το ακούω. Ναι, π.χ. ο Moon να πάει Jaxo, ο Jace να πάει Bastion Breaker. Να βγάλουν τα πιο ακριβά items στο game. Ο Corki να πουλήσει το Rapid Fire Cannon. Corki πουλήσει πρώτα Rapid Fire Cannon. Αυτό που έχει ο Bard δουλεύει. Δουλεύει, αλλά παίζουν different. Πώς λένε, ο Bard παίζει πίσω, ο Moon το παίζει μπροστά. Το προκάρουν σε όλους. Μπότες πουλάς. Καλή ερώτηση. Οι mid laners δεν νομίζω έχουν upgraded μπότες. Αν είσαι ο Jace πουλάς μπότες, ωραίο flash, καλό react. Αν είσαι ο Jace πουλάς μπότες. Το movement speed είναι σημαντικό. Oh my god, ο Κάρζι και μετά ο Νακνάκο είναι πάνω από το δίχο. Ο Νακνάκο είναι εκτός fight, αλλά ο Λίντσας τανκάρει. Χούμα, μπαίνει μέσα με τον dash, δεν κάνει πάρα πολύ damage. Το Shock Blast πετυχαίνει τον Σούπα και μετά ο Νακνάκο απειλεί από το side, αλλά πάλι δεν σκοτώνει. Τον Λίντσας πιάνουν, από το κόμπο δεν τον φέρνει πίσω και έχουμε πάλι Baron. Αλλά ο Baron ξέρουμε ότι δεν κάνει τίποτα πια. Αυτές οι ομάδες παίρνουν Baron και δεν κάνουν τίποτα. Σούπα, ο Τζότζο έχει stacks. Oh my god, τον πιάσανε. Κάνει το τζουκ, θα πάρει το kill. Είναι ένας για έναν. Αλλά ο Νακνάκο είναι μέσα στο pit. Γιατί είναι μέσα στο pit, είναι όμηρος. Δεν μπορεί να φύγει. Το smite είναι guarantee. Ο Baron πάει στην ομάδα των Vitality. Έχουν χάσει τον top laner τους. Ποιος πέταξε τον Humanoid μέσα? Τον θυσίασαν στο βωμό σαν να είναι αρνί. Δεν το πιστεύω. Ο Flesh είναι ο Αβραάμ και ο Humanoid ο Ισάκ και τον πήγε πάνω στο βωμό για να τον δώσει στο Θεό. Replay, δεν είδα ποιος τον πέταξε. Ρε, ο Νακνάκο μπήκε μέσα στο Raptor Pit και πέθανε. Είναι over. Δεν γίνεται να μιλήσει. Άλλοι είναι νεκροί για 2 αιώνες. Θα μείνει για πάντα dead. Impossible να το κρατήσει. Έχει Baron. Δίνει Baron στα minions, αλλά έχουν Yunara με 7 items. Λίντσας dead. Ο Flashy, το μεγάλο carry κρατάει. GG well played, έχασαν. Το game τελείωσε. 56 λεπτά παιχνίδι. What the Τι είδαμε μόλις τώρα? Τι game ήταν αυτό? Ο Χριστός και η Παναγία. Θέλει game 3. Άλλα 2 τέτοια, Άλλα 2 τέτοια. Το chrono break μας τόλαρε 10 χρόνια game. Είδαμε 10 χρόνια παραπάνω game επειδή είχαμε chrono break. I mean, I don't know. I think both teams are so scared as well to fuck up after, so we're like not really proactive. I mean, Jojo said I think it's a bug. Ποιος το είχε forgiven? Όχι ρε, ο Teddy πρέπει να το έχει στην Κορέα. So I was like, oh maybe it's not. But you know, we took the corona break. I think we kind of saved the game. So yeah, I mean, it's a banger series, I think. It's a banger. Communications look like in a Ήταν moment banger like game. this, when you're trying Okay, to αν save the εξαιρέσουμε game το chrono after break ήταν being banger. 6k gold down. 6k man. I mean, we were saying we will take the chrono break, you know, every time. Let's just try it. And after, I think we were also taking good decisions. ¿Por qué, señores, chrono breako? Muchas gracias. And he was unkillable. But I think we have also the resilience, you know, so. Resilience wins in the end. A win Σend is το a στο win. I'm link. gonna let you Εδώ join είσαι. your team, Alvaro. Thank you so much for this. Κάντε follow. This is what peak solo queue looks like. Κάντε follow. It comes from Europe. Guys, we said it at the beginning of the day. Naknako was the one saying it. Anything can happen, but little did he know that he was going to have the taste of his own Mkoi wins. Mkoi wins. I said it. Παιδιά, μπορούμε να μην κάνουμε break. Βάλτε τους να ξαναπαίξουν καπάκια. Καπάκια μετά από αυτό που είδαμε. It just threw vitality of their game because up until that point it felt like they had everything under control. Όχι, όχι, όχι. Πώς λέει αυτή, πού είναι ο Σέντο? Ο Σέντο έχει τα links.
Like, it felt like for the entirety of this game, I was like, what is happening? Yeah, I mean, like, they kind of got into a point where they did have that goal lead. They were up about 6k, but, like, the early game was scrappy, the mid game was scrappy, post, pre, everything Chrono was scrappy. I didn't know what to make of this at all. Let's take a look at Τώρα some fights here, maybe the later ones, because for me, whatever happened before the Chrono break, it doesn't matter. It was a completely different game. Από το Chrono break και μετά, αν δεν γινόταν το Chrono break, το game θα είχε τελειώσει. Θα είχε τελειώσει σίγουρα. Δεν είναι καν contested αυτό. This brawler comp, because you have a pro comp on the other side and the other one is, you know, whatever team comp that is. All that is important is just being there at objectives first, and the way the team comps interact with each other doesn't really matter that much because it's all on the streets. You know, it doesn't really matter what your win condition is about how you click in these moments of pressure. But the big advantage is, and the reason why they won a lot of these fights is because they were at the position first. Yeah, but the reason that they were able to even fight at any point in this was because Supa had. Λοιπόν, πόσο βαθμολογούμε το game? Δώστε μια αντικειμενική βαθμολογία για αυτό που είδαμε. You've got like a nice little gold lead there for Karzi. He's in a great spot. Look at that gold swing. That is absurd. The man is down over 2,000 gold, and by some miracle, he ends up nearly 7k ahead. Like, what is that? Impact of the soul here for Mkoi, and maybe the composition, but actually, when you have a Mondo and a Bard on one side, how possible is it to take them down like this? I mean, they found the way, right? Like, they had the infinite stacking and it still wasn't enough. Well, it becomes this kind of like grind fest where, you know, you have this immovable... 0, 5, 6,8, 8, 6, όπα ρε! Λόγω του Chrono break, Yeah, sure, buddy, okay. But it just becomes this game about how do you get them out of position, how do you make them... Σας χάλασε την ευχαρίστηση. We saw a lot of stuff that was really good later on in the game from Mkoi. We saw Alvaro, you know, flashing and trade flashes with Karzi that, you know, these sorts of openings where you find critical members makes it that the team comp doesn't really matter about what's in front of you. It's about these openings and what kind of resources you can mismanage. Σου πέτρε και κάποιος ξαφνικά γίνει δυνατότερος ρε, ξαφνικά βγήκε 17.000 γκολ μπροστά. What the hell? Sadness, ψάχνεσαι και εσύ, so important. Like Jojo, like giving up his life for Karzi was what defined that fight because it meant that then you have Supa who's causing consistent damage. Και τώρα αυτοί κάτω και μιλάνε, εγώ θέλω να τσιλάρουμε λίγο στο break. Ρε ο Κόρκι το rapid fire, το έχουμε πει, έβγαλε το value του. Νιώθω ότι είχε rapid fire value. Αλλά μπορούσε να το πουλήσει και να πάει Silbo. Να δείτε εδώ τι κάνει ο Νακνάκο. Ο Νακνάκο τι κάνει εδώ. Και μετά ποιος πετάει τον Humanoid μέσα, replay. Έλα, κάντε πέρμα τον Bard. Κάντε πέρμα τον Bard. Κάντε πέρμα τον Bard. Απλά τον έστειλε στην κουλάκ και δεν το σχολιάζει κανείς, bro. Οι casters εδώ έπρεπε να απαιτήσουν μείωση μισθού στον Flashy, το καταλαβαίνετε. Θα παίζαμε ακόμα το Game on Flash, δεν το έχει κάνει αυτό. Πήρε το portal και του είπε έφυγες. Πα! So question is for me, moving forward after almost an hour of back and forth of chaos coming from both teams, what have we learned so far? We've seen δεν υπάρχει αγχώθηκε, πρέπει να άσυλο κάνεις. Anyway, έγινε ό,τι έγινε. Θα μειωθεί ο μισθός του και θα συνεχίσουμε. Δεν είχαμε πρόβλημα. They have won maybe 2 more games to play in this series. How do you come back from this calm and collected, ready to play 2 more? I feel like, you know, the main takeaway is that, you know, after a game like this, this complete chaos, you know, Mkoi is like, thank God we won that game, you know, because you're just... Job not done, though. Exactly, but you're just so emotionally drained, regardless if you win or lose. You come out of that, because I've been in those situations, you come out of that and like, oh man, thank God it's over, you know? Even if I would lose, I would come out of it and be like, man, at least it's over, you know? I don't have to do it again. Απόρρο και είναι 2 τώρα. Προέφεραν είναι για σένα. The teams that might come out of this pause, you know, like this break between the games, might be completely different. We might have just like the slowest game ever. We don't have any mid-game action. Είναι ωραία τα πόρ, recute, αλλά ο Κόρκι δεν είναι πιο ωραίος και που είναι κάτω, γιατί είναι στο πάτωμα ο Κόρκι.
there's just so much unpredictable stuff that happens. But I do think if I am Vitality, I want to. Γιατί μιλάνε τόσο They αυτοί? were doing a great job of matching these 3v3 Break. fights, making sure they were able to find Break. success in the early Send us stages. for break. Unfortunately, it got away from them. But they Δεν έχω were beef in μαζί a τους. 6k gold lead. They Yeah. had the opportunity to close out this game. So if I'm Vitality, keep that pace up, get Fleshy on something that can match the roams and match the 3v3s, and then try and play through that style once again. I mean, I don't know if you guys saw at home as well, but Vitality at the end of the game, they were smiling. They might have lost the game, but they didn't feel defeated. Η Vitality είναι μέσα στα vibes. Mkoi had Δεν to χάνουν work ποτέ for ακόμα it. και να χάσουν από We're ό,τι in for a φαίνεται. treat here in this best of 3 series between these two teams. Mkoi takes the first one. Let's see what happens next. Λοιπόν, παιδιά, από τα Greek Finals στη Eurovision, το υποσχέθηκα. Είστε έτοιμοι? Bro, ήτανε το πιο insane performance. Δεν μπορώ να βάλω το βίντεο. Οκ, οπότε θα αφήσω μόνο το τραγούδι να παίζει. Ρε, δεν θα βάλω αυτό που θα κερδίσει. Θα βάλω αυτό που έχασε. Αλλά για το content. Έτοιμος για κοντζαπνίκι. Το ελπίζω, φίλοι μου, Homelander. Ήσουν πανέτοιμος, εξής για ποιο μιλάω. Εγώ πότε θα κάνω cosplay τον Echo, φίλε μου. Έχουν πάρει τίποτα Fnatic, παιδιά. Έχουν πάρει 2 defeats. 2 πανεύκολα defeats. Μην ανησυχείς. Έχει διαφημίσεις τώρα, οπότε πρέπει να περιμένουμε. Ναι, αλλά της Fnatic ήταν γρήγορο, δηλαδή δεξιά-αριστερό τέλος. Τώρα εδώ. Σκάτσα. Πάλι, ναι, η Fnatic δεν ξέρω τι θα κάνει στα playoffs, έχουν μερικά προβλήματα. Αυτό που έλεγες, ωραία, κάτσε το κάνω mute. Λοιπόν, παιδιά, θα βάλω λίγη μουσικούλα να ακούσουμε. Okay, λίγη μουσικούλα από ένα live χθες και θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας για το live. Οκ. Δεν μπορώ, το σκέφτομαι μόνος μου και τρελαίνομαι από αυτό πώς ακούστηκε. Αλλά μπορεί να... Κοίτα, το κάνω oversell, μπορεί να είναι καλό, μπορεί να σας αρέσει. Οπότε, ακούστε το εσείς. Το μου λέει, ξαναλέω ότι θα μπορούσα να το πω κι εγώ. Φίλε, δεν ξέρω αν είχε κάτι λάθος ο ήχος. Δεν ξέρω ποιο ήταν το πρόβλημα και έγινε τόσο dirty, αλλά έγινε πολύ dirty. Αχ, δάκρυσα πάλι. Αν καταλάβεις το start όπως το ακούω, αυτό ήταν το δεύτερο φαβορί για να πάει Eurovision. Το δεύτερο φαβορί. Έγινε χθες ο τελικός, ήταν το live που έγινε χθες ο τελικός, αλλά έχασε. Ναι, αυτό ρε, στην ηχογράφηση και σε όλα αυτά. Ακουγόταν clean, αλλά τα live ήταν πάρα πολύ άσχημα. Οπότε εκεί κόπηκε full, έχασε πάρα πολλούς πόντους. Περιμένετε, πάω να φέρω νερό, μετά αυτό που είδα πάρω στο κεφάλι μου. Let's get into our second game of this best of 3. It's not all down and out just yet for Vitality. If they win here, they'll bring us to a game 3. The winner of this will move into our upper brackets, or they'll continue to fight in our upper bracket. The loser will move down to the loser's bracket. So along the line for both of these teams. No elimination just yet, though. Nope. And I believe winner plays Navi. So potential exciting matchup. Honestly, regardless of who goes through, but right now Mkoi favored. Of course, because Vitality lost, they had right of first selection. They chose second pick. Mkoi chose blue side. So everything you see and would normally expect from a draft works the way that you would expect it to work. I think Mkoi now, or I mean Vitality rather, can answer Jojo if their mental is broken or not. That's the question, right? Because they're coming into this game. Η Mkoi διάλεξε blue side και οι άλλοι διάλεξαν second pick. Ή μάλλον ανάποδα, μάλλον οι άλλοι διάλεξαν πρώτη second pick. So, a lot going into this draft. I really loved Vitality's draft, so I hope they can try to construct something similar despite the Fearless. But you can see Mkoi have a clear game plan. They don't want Vitality to have poke. They banned Esrul, so Hello, Danny. I mean, good recognition of what the team is doing well and also what you're struggling against.
Πάμε να δούμε draft. Pantheon first pick, καλό. We've seen him on the Jace, we've seen him on some more carry style picks, but Pantheon, we know he could be someone that can really take over an early game. Well, let's see how Vitality responds, because their poke option, as you highlighted, not going to be available to them. I mean, Rumble is open. That is a classic. About it. I mean, Nafnanko has had some really good Rumble performances. I've been really happy with seeing Rumble flex. Άφησαν Rumble open, γιατί λογικά ο Mirwin λέει ότι μπορεί να το κάνει counter. Με τι pick θα το κάνει όμως counter? Αν πάρει Cassante, μπορώ να το κλείσω και να ξανανοίξουμε αύριο για τα αυριανά games? Ρωτάω τώρα. Μπορεί να παίξει Γκάλιο. Μπορεί να παίξει τα ranged που έχουμε δει λίγο να παίζονται. Ωραία, πήρανε πολύ καλό draft. Μπλοκάρουν το Affilios, μπλοκάρουν το Sivir με αυτό το draft. Βλέπουμε ότι ο Ezreal είναι out ήδη. Άρα το Rumble Jarvan έχει πολύ καλή πίεση πάνω στα immobile AD carries. Και ο Σούπα πρέπει να σκεφτεί πολλές φορές τι θέλει να πάρει, γιατί πρέπει να το πάρει τώρα, αλλιώς μετά μπορεί να φάει και άλλα bans. Εγώ αυτό σκέφτομαι. Τι θέλει, Lucian? Ο Lucian εδώ πέρα θα μπορούσε. Ωραία, το Ornn είναι η απάντηση στον Rumble. Πάνε τον Jungle, εντάξει, εννοείται. Θα πάρεις mid. Πάρεις Νίκο. Δεν πήρανε AD. Αλλά επειδή πήρανε Νίκο, δεν έχεις δει Νίκο Lucian. Είσαι safe από εκεί, σαν matchup. Και βλέπεις ότι τώρα οι άλλοι έχουν draftάρει σχετικό immobility, ότι αυτό το Jarvan Rumble μπορεί να βγάλει πολύ value. Γιατί το ακούω πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως τώρα. Nautilus για να παίξουν killing και να τιμωρήσουν ακόμα παραπάνω ό,τι και να ντραφτάρεις. Τώρα μαζί με Νίκο τι πιστεύετε θα πάρουν AD carry? Μπορούν να πάρουν Kai'Sa. Εγώ να την μπάναρα. Μόνο και μόνο για το potential που έχει. Well, it's still the same when you pick Ornn Nico versus Rumble Jarvan. Funny enough, things don't change that much. Ωραίοι, τον μπανάρουνε. Από την άλλη... πρέπει να ρίξουν κανένα μεγάλο kill lane το οποίο συνδυάζεται με Nautilus. Δεν έχετε κάτι στο μυαλό. Θα μπορούσε να παίξει Sivir το AD και θα μπορούσε να παίξει Sivir ο Karzi. Τώρα που το βλέπω. Αν θέλει να συνδυαστεί με το AOE, έχουν damage στην αρχή, εντάξει. Μάλλον είναι Jhin. I mean, also the Kai'Sa ban also, like, when I see Kai'Sa ban, I'm thinking Jhin, because Kai'Sa is pretty good at the Jhin. We'll see what they continue banning out, though. Θέλω να δω στην Ευρώπη παίξουμε As Seraphine, που έχει ανέβει πάρα πολύ. Δεν ξέρω φίλε, εδώ σου είπα να σας πω ότι βλέπετε, θα παίξει Τριστάνα. Έτσι πως το βλέπω, θα βγάλει καμιά Τριστάνα από τον ντουλάπι πάλι ο Σούπα και θα παίξει ευθεία. Τον μπανάρουν Αφέλιος, αλλά... Όχι, έχουν πολύ καλό κόμμα. Low key, αν θες απλά να κάνεις το κόμμα σου unbeatable θα πάρεις και τον Γκάλιο. Θα παίξεις Γκάλιο Hyper Carry αν είσαι η Vitality. Και ας φάσεις το ξύλο θες. Στον bot. Να το Sivir ban που έλεγα πριν. Movement speed against Ornn ult is pretty good. I mean, our goal for playoffs is like just go as far as possible. I think we have big potential. Τι ακούω? Their goal for playoffs is to go as far as possible. Τι ακούστηκε ρε? Είχε ένα interview, παιδιά, το σκορ είναι 1-0 για την ομάδα των Mkoi. Θα πάρουνε mid πρώτα και μετά AD carry, θέλω να δουν το matchup. Okay, so we have a nice setup in mid lane, like Jarvan can be really active. Γάτος ο Silas. Να τη Ακάλι. Και γι' αυτό θα ήθελα να έχουν πάρει AD carry. Αν έπαιρνε Ακάλι θα το είχε πάλι Γκάλιο, θα ήταν ωραία πράγματα. Κοίτα, αν πάρει Ακάλι, ο άλλος πρέπει να παίξει Ignite Electric και στο mid με Scorch και να τον τρέξει. Θα βγάλει το φίδι! Θα βγάλει το φίδι!
Δεν το ξαναλέω. Τριστάνα, αλλά αν είναι blind Τριστάνα, δεν ξέρω πώς θα πάει. Αν πάρει Jinx, πολύ πιθανόν να υποφέρει. Μπορεί. Αλλά βλέπουμε τις αδυναμίες. Caitlyn θα παίξουν για το far lane. Καλή επιλογή και το Caitlyn. Αυτό το Jhin είναι ban. Αν θες να κάνεις survive το lane, πρέπει να φαϊτάρεις. Αυτό είναι το αστείο, ότι πρέπει να πάρει AD carry που θα κάνει fight τώρα. Γιατί για να ματσάρει range δεν ξέρω αν μπορεί. Δεν θα πάρει Draven έτσι. Πάρει αυτός Jinx. Ωραία, νιώθω πως και τα δύο AD carries είναι cooked. Δηλαδή και τα δύο AD carries, ναι, η Mkoi θα πρεσάρει στο lane, γιατί έχει πολύ καλό lane, αλλά μετά αντί Caitlyn να παίξει. Ενώ η Jinx υποφέρει γενικά όταν δεν έχει flash και αυτός, δηλαδή θα τρώει ultimate turn, θα μένει πάρα πολύ πίσω. Mkoi vitality, παιδιά, ρίξτε πόντους. Μην τρέπεστε, ρίξτε τους πόντους σας, 10 πόντους, 20 πόντους. Βάλτε μέσα στο καζάνι. Θα παίξω, ακούστε τώρα τι θα κάνω. Θα παίξω διαφημίσεις από τώρα για να μην παίξουν μέσα στο game. Σε έχω εγώ Λεβέντη, μου άραξε. Θα το κάνουμε τώρα. Και δεν θα έχουμε μέσα στο game εκτός αν κρατήσει μια μισή ώρα πάλι το παιχνίδι, οπότε θα είμαστε ok, τις παίζουμε και μετά είμαστε free. Boom. Πείτε μου ποιοι θα δείτε. Όσοι δείτε, πείτε μου ότι σας πέταξε για να ξέρω. Ότι προσφέρατε. Πάμε τώρα να δούμε το game. Ένα αγχωτικό game και για τις δύο ομάδες που θέλουν οπωσδήποτε να κερδίσουν. Η μία θέλει να κάνει το 2-0 να περάσει, η άλλη θέλει να δείξει ότι αδικήθηκε πριν. Είδατε! Let's go W. W. Τα βάζουμε έτσι τα λεφτά μες στην τσάντα. Thank you boys. Κάτσε πότε την είδατε κιόλας, τελείωσε. Παιδιά, αν δεν θέλετε να βλέπετε ads, μπορείτε πάντα να κάνετε sub στο κανάλι που βοηθάει πάρα πολύ, γιατί μπορώ να συνεχίσω να κάνω co-streams και να μην... για να μην σκέφτομαι ποιοι θα δείτε ads, γιατί εμένα αυτό με πονάει έτσι. Δεν είναι ότι θέλω τα λεφτά, είναι να ξέρω ότι οι viewers μου δεν βλέπουν ads και ότι έχουν καλό viewing experience. Αυτό είναι που με πειράζει εμένα προσωπικά. Οπότε, ναι, όποιος θέλει μπορεί να κάνει, εντάξει. Φύγαμε. Σούπα με tempo. Θα μπορούσε να πάει fleet εδώ, αλλά πηγαίνει με tempo. Full πίεση. Εγώ βλέπω την Κάσιο πάρει. And I feel like that's been a reoccurring theme for Mkoi, that they haven't had that level of consistency that I'm used to their both lane having. And when you're playing Caitlyn Nico, one mistake, one... Πάμε να δούμε τώρα πώς θα πάει το lane. Okay, το πιο σημαντικό part του παιχνιδιού είναι το πώς θα πάει αυτό το lane. Γιατί περιμένεις η Caitlyn να κάνει πανικό, εντάξει. Τώρα πρέπει να βγει και μπροστά. Αλλά δεχόμενη αυτό το hook, θα χάσει λίγο HP, θα χάσει το barrier. Παίζει με cleanse η Jinx, γιατί αν δεν παίξει με cleanse τώρα έχεις stun Pantheon, έχεις Cassiopeia ulti, έχεις Nico root, έχεις παγίδες. Έχεις πολλά πράγματα που μπορεί να σε βγάλουν εκτός και θες το movement σου. Θες όταν πάρεις το reset να ξέρεις ότι μπορείς να κινηθείς λίγο πιο ελεύθερα. Παιδιά, η Jinx στο lane είναι καλή. Ξεχνάμε ότι πριν ένα χρόνο περίπου έφαγε buff για να της δίνει extra range στο κανόνι στο lane, οπότε βαράει και πιο μακριά. Αλλά το κανόνι δεν είναι το max damage της, γιατί θέλεις το minigun, θες να στακάρεις attack speed. Έχουμε δει ότι κάποιοι στακάρουν attack speed στα minions και μετά βαράνε με την ρουκέτα. Koi has push in mids, Koi has push in top, Koi has push in bot. So with 3 winning lanes, back in the day you would see junglers really utilizing this to set up invades, but the current meta it feels like that junglers don't really favor this very much. It does feel like counter jungling doesn't give you the same advantages that it used to. Ωραίο charm, αλλά το trade δεν μπορεί να το κερδίσει. Πω, η Cassio σε αυτά τα levels είναι τόσο strong. Είναι τόσο καλό pick σε αυτά τα levels. Γενικά σε όλα τα levels, απλά μετά χρειάζεται και items. Τώρα το κάνεις με ένα Dorans. Δεν μπορεί να σε φαϊτάρει κανείς. Βέβαια για το overlay δοκιμάστε να κάνετε refresh, μερικές φορές τα παίζει. Και δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό, είναι στη Riot.
Ω! Και τώρα φλασάρουνε στον Κάρζι που παίζει με το Cleanse που λέγαμε πριν. Καλό το knock-up. Ο Ελγιόγια δεν έχει φλάσει ακόμα. Auto-attack first blood στη Jinx. Ο Nautilus μου θα πετάξει κανένα hook, ρε φίλε, καλό. Τι γίνεται, Αλλά first blood τώρα στη Jinx, που έχασε summoners. Αν δεν έχανε και Sums θα ήταν τέλειο, αλλά βγαίνει μπροστά στο gold. Είπαμε ότι πρέπει το Caitlyn να κερδίσει το lane, γιατί μετά δεν θα μπορεί να παίξει game. Και η Caitlyn λέει, θες με να το χάνω, λοιπόν. Να πίσω στη βάση, μπορεί να πάει μπότες. Δεν ξέρω τι έχει στα runes. Χάσπα και έχει στα runes. Μπορεί να πάει για Kraken, λοιπόν. Δείτε εδώ τώρα τα home guards πόσο broken είναι. Θα προλάβει η Jinx το Canon. Όχι, Ήτανε close. Ήτανε close. The execution went the way of Vitality, and now that Jinx, who they really didn't want to get ahead, has a kill. Είναι πάρα πολύ κοντά. Ήθελε νομίζω ένα ακόμα auto-attack. Αλλά αυτή είναι η μαγεία των home guards, ότι ο άλλος μπορούσε να φύγει από το lane και να τιμωρηθεί, έχασε 2 minions. Και το Canon που έχασε, νερφαρισμένο είναι. Ο Lintzas βγαίνει mid για να πάρει flash. Και flash θα πάρει, tradeάρουνε. Και αυτό είναι καλό trade γιατί παίζει Jarvan. Και το mid σου είναι Άρη. Και η Άρη έχει ένα πάρα πολύ ωραίο πράγμα, ότι έχει άπειρα dash. Homelander, όντως πήγες να δεις τα comments. The thing about this play from Lintzas is nice to get the flash, but his jungle clear is a little bit scuffed now, because you can see his Krugs are still up. So now he just has to completely ignore that and go for the wolves into the Gromp, which is going to mean that Elyoya has a full camp over him for the foreseeable future. Yeah, and you can see that represented in the level difference as well. When Lintzas was testing out the Raptors, seeing if maybe he could steal one away, he was only level 4, in contrast to Elyoya's level 5. Elyoya quickly working towards level 6. Δεν έχασες κάτι στο draft. Ωραίο ήταν προς το τέλος, γιατί είχαμε την κόντρα για το ποιο AD carry θα πάρουνε, που το Champion που φέρει και να ζορίζει λόγω του Jarvan που είναι open. Το skin στον Ornn δεν είναι το καινούριο, που είναι έτσι λίγο ρομπότ. Ωραίο. On the top side of the map, Nako, I think as expected against the Ornn, is building himself up a pretty decent lead. 400 in his favor, early Swifties, just to make sure that he can stay on top of target or move out of range. And Jarvan, notice what Jack was saying earlier, he's now doing his Krugs. Πες τώρα το Rumble, άσπρες μπότες, πρώτο item, καλά τους πάει το laning phase, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Εδώ έρχεσαι πιο πολύ για να κάνεις cover gank, δεν υπάρχει. Περιμένεις ότι ο Jarvan είναι κοντά και φοβάσαι ότι έχει level 6 γιατί έχει πάρει παραπάνω XP με το kill. Άρα είναι λίγο accelerated. Αλλά εσύ παίζεις για το scuttle. Ότι αυτό που σε ενδιαφέρει είναι το scuttle. Ενώ ο Jarvan δεν έχει combo τώρα. Αν τον πιάσει το μπουσάκι, δεν έχει σημαία. Πήγε να το περπατήσει. Τώρα θα έχει. Θα λέτε να πηδήξει μέσα να το φλιπάρει. Το πήρε! Το πήρε! Και μετά καρφώνει το ultimate. Κάνει το Q του βέβαια για να κάνει damage. Δεν μπορεί να ξεφύγει. Θα πεθάνει. Ο Jojo με καλό εδώ πέρα ulti και να κάνει το stun. Και χάνουν το fight. Πώς χάνουν το fight? Lintzas flashes there and gets the crab to get level 6 and gets a 3-man cataclysm. Πώς ακριβώς χάσαν το fight? It's Supa with BF sword. It's Jojo that's much stronger than Humanoid. So they're not able to actually make a real play out of it and Lintzas just ends up falling, but now Jojo... Θα πω ότι ήταν λίγο weird. Και εδώ ο Humanoid δεν έχει mana. Πιάνεται από το stun και κάνει αμυντικό το ulti του στο τέλος. I think Humanoid did not have enough mana to cast his Q. Because he was right in front of him, connected the charm, but charm has a high mana cost, bro. Πάμε να το δούμε πάλι, γιατί εδώ θέλω να σκεφτείτε την Άρη ότι έχει ulti και ο Nautilus έχει flash και ο άλλος ο τρελός κάνει αυτό το play. Η σημαία του που είναι? Την πέταξε το μπουσάκι για vision. Κάτσε ρε, αφού το Q ήταν στο μπουσάκι και δεν έκανε Q στη σημαία. Anyway, θα τους είχε μέσα στο κάτρασμα. Η Άρη φοβήθηκε πολύ, ο Nautilus φοβήθηκε πολύ, τους κάτσε Κάσιο. Καλή δουλειά από τον Τζότζο. Οκ, στο τέλος της ημέρας θα λέμε μπράβο στην καλή δουλειά. Και η καλή δουλειά έγινε εδώ από την Κάσιο που ζώναρε 3 άτομα πρακτικά.
Great moment all around for everyone except. Αλλά δεν πιστεύω ότι έκανε λάθος play ο At least they Λίντσας. got the crab. And can we look at top lane a little bit? Observers, thank you very much. You're Like just saying I'm preemptively thanking. They don't listen to you. The thing is, I was looking at top, and I thought to myself, well, they're not listening, so they're not. No, they listen to Betty. They have everyone else muted. Yeah, They observers, just. if we could just actually have a look at top side to see this matchup between On and Rumble right now. Thank you, thank you, thank you. Πόσο dirty τον κάνανε. Δεν ξέρω αν ακούγατε τους casters. Λέει ο ένας, μπορούμε να δούμε λίγο top lane. Spectators, μπορούμε να πάμε top και δεν πηγαίνει η κάμερα. Και μετά λέει ο άλλος, μπορούμε να δούμε λίγο, σας παρακαλώ, το γίνεται top στο matchup και πηγαίνει κατευθείαν. Wow, αυτό ήταν offensive. Πού πάει ο Rumble? It's so crazy, this skip line. Look at him. I'm sorry, but train conductor Ornn will forever be the best. Also partially because. Τον έχει γκαπάρει απλά φορώντας ένα ζευγάρι άσπρα sneakers. Okay, Dragon is up. That was your point? That was his point. Thank you, Jack. Thank you, Jack. All right. Sorry, observers. Δεν χρειάζεται καν αντικείμενα. I'm watching the Dragon right now. Αυτό είναι νακνάκο ρε φίλο, νακνάκο είναι insane. As we kind of expected based on the draft. Σας λέω, το play είναι αν οι G2 καταφέρουν να πάρουν τον νακνάκο του χρόνου, οι G2 ανεβαίνουν 3 επίπεδα. Εντάξει. And so, okay, it looks like they're just going to walk away. No Dragon's actually going to be started. I'm a little bit surprised that Mkoi don't want to force the issue, to be honest. I think very slow game thus far compared to the first one. Okay, το προηγούμενο νέο νομίζω. Ψέματα, στο προηγούμενο πρέπει να είχαμε παραπάνω ξύλο από το 1-1. Τώρα έχουμε μείνει λίγο στη ζώνη του λυκόφωτος. Yeah, they pushed in bot, and Linz is well up on the top side. Maybe can try to trade some grubs for it. We'll see if they have any info. I mean, they know that they're on Drake, so I'd assume that Linz will try to at least get 1 or 2 grubs here. Yeah, he should. The only scary thing, of course, is maybe the Cassio goes and interrupts, but it looks like Jojo's not particularly interested in leaving his lane for now. He's happy to farm. You can see, for the record, he's built up about a 20 CS lead in the mid lane matchup. He's done a really good job of bullying out this Ahri. It's very hard for her Του κάνει καλό damage, μασκούλα έχει βγάλει πρώτη. especially if you ever miss a skill shot. Αλλά επειδή έκλεισε μπότες εννοείται πως το item του θα αργήσει λίγο παραπάνω στο top. Ο Μύρονας έχει πάει για το full MR. Θα βγάλει σε λίγο το Kenny Kruger. Όπου το πιο αστείο fact που έχω για το Kenny Kruger είναι ότι νομίζω είναι 2 ψεύτικες λέξεις που έχουν βάλει για να βγάλουν το item. Δεν υπάρχουν αυτές οι λέξεις. Οπότε ξέρεις κάτι. Fun fact. Κάτι μάθετε σήμερα. Ο Σούπα βγήκε μπροστά στο XP, έχει πάρει και item. Εδώ τον είναι Έλλην, στην καρδιά ναι, αλλά κανονικά Ισπανός. Πλάκα τον Mirwin, τον λένε Mirwin. Γιατί το λέει Mirwin, αλλά για να δούμε. Τον λένε Alex. Μπρο, δεν μπορούσα να είναι πιο βαρετό. Πάνω τον δω, τον λένε όντως Μύρονα και τον λένε Alex. Ξενέρωσα. Bro, what is this minion doing? Unless you're wondering, is it a bug or is it a Nico? He's realized it's a Nico. You see that, but sometimes I think he was full of confidence that that was a Nico. Τόσο priority στην Άρη. Ήταν safe blind. Now, if it was a crab, That's fair. That's fair. Wait a minute. That's always been my number one argument. Η Alex Alexander, όχι, Alex είναι. Στο Wikipedia είναι Alex. Παιδιά, ησυχία. Θα τους λιντσάρουνε. Τι φλάς έπαιξε ρε φίλε, όπα. Κάτσε γιατί ο Σούπα εδώ έπαιξε το καλύτερο League of Legends που έχω δει στη ζωή μου. Ο Πάνθεον μπαίνει μέσα, έχουν φάει bait. Γιατί γυρνάνε στην Νίκο και μετά μπορεί να το πληρώσουν, αλλά πάλι έχει πάρει το reset το Κάρζι και ο Ελιό για κάποιο λόγο δεν έχει κάνει stun πουθενά. Οπότε τώρα ο Σούπα πάει να πάρει την μπάλα πάνω του και το παίζει για άλλη μια φορά πανέμορφα. Παιδιά, τους έχει στρεντάρει. Θα κάνει και τον dash πίσω, θα πάρουν και τον double kill. Σούπα, είσαι πανέμορφος. Εντάξει. Πρέπει να του δώσω άπειρο respect για εδώ. Ό,τι και να λέμε, το gameplay του εδώ ήτανε clean! Και θα δεις παραλίγο να πεθάνει στο cooldown, παιδιά. Το flash ήταν clean, dash μέσα από το ulti, το damage μετά δεν φοβήθηκε καν, έπαιξε πιο aggressive από τον Pantheon του. Εγώ τον είδα να φλασάρει μέσα από combo Jarvan. Θα πω όταν react στη σημαία, πείτε ό,τι θέλετε. Εδώ, βλέπει τη σημαία και φλασάρει.
Παίρνει απόσταση. Εδώ η Νίκο μου έχει flash, αλλά δεν το κάνει για κάποιο λόγο. Το κρατάει και μετά πεθαίνει με αυτό up. Ο Pantheon σηκώνει καλή πόρτα εδώ για να μην φάει damage. Και μετά δείτε εδώ τον Σούπα. Headshot. Damage. Q. Headshot στον Fleshy για να τον αφήσει 10 HP. Και παίρνει τα kills ο Pantheon. Jungle diff. Φαντάσου τώρα να είσαι ο Jarvan και να είσαι στο τέλειο σημείο να κάνεις gank και να παίρνει ο Pantheon double kill. Θα κλάψω. Παιδιά, εγώ θα πω ότι φλάσαρε τη σημαία, πείτε τι θέλετε. Ήτανε highlight. Θα τον ρωτήσω για μετά. Ellos Supa, el flasado, el juco or de flago Jarvan. Για να μεταφράσω τον ρώτησα αν φλάσαρε το hook ή τη σημαία του Jarvan. Μιλάω και λίγα ισπανικά, μην μασάτε. Ο Σπιβολτής εγκάπαρε. We know they have range, we know they want a team fight, they've already got the first dragon. Now the rest of this game is basically, hey Vitality, come to dragon, we're looking Και στείλανε την Άρη στο bot, γιατί η Jinx χωρίς flash είναι danger. In danger. So that does slow them down a little bit. For mid lane it doesn't matter much, but for bot lane it matters a little bit because you really want to complete the quest as soon as possible because then you get more gold from every single minion that you kill. Now I think going to reset once again. Αλλά εγώ βλέπω και μία Casio που παιδιά σκυλάρει for free. Βλέπω μία Casio που έχει 1333 μάνα στο tier. 1333 μάγκες. Δηλαδή τώρα έχει άπειρο μάνα αυτή η Casio. 2000 πήγε τώρα. Πώς το στακάρει τόσο γρήγορα. Τσεκάρω να δω αν έπεσε κανείς στην παγίδα. Ωραίο charm. Λογικά θα φύγει χωρίς να κάνει flash. Είναι γρήγορος. Ύψος έχει ο Βολτής. Πρέπει να είναι 85. Είναι ψηλός. Δεν θα πω ότι αυτό το play μου φέρεται σας, αλλά αυτό το play μου φέρεται σας. Βέβαια ο Λίντσας δεν έφαγε παγίδα και μετά ο Τζότζο μπαίνει στο frontline και κυνηγάει τον Humanoid ενώ τρώει και το ultimate του Nautilus. Απίστευτος, πάρα πολύ ήταν και ο Τζότζο. Φαντάζομαι ότι αν γινόταν καλύτερο chain θα σκότραν και τον Jarvan, αλλά φεύγουν με kill και το Draco από αυτό. Kraken Jinx είναι το καλό πρώτο item spike. Φτάνει! Τον σκότωσε. Τι? Wait, γιατί δεν έφαγε stun? Wait! Εγώ θα έκανα pause. Θα έκανα pause για chrono break, δεν κάνω καν πλάκα. Γιατί δεν έφαγε stun ο Pantheon? Τον σκότωσαν. Δεν έχει flash. Λέει fuck, είναι όλοι εδώ. Πρέπει να φύγω. Έφαγε, έχει μέρη, ξέρετε δεν έφαγε καθόλου stun. Θα ήθελα πάρα πολύ να το δώσω στο replay. Εγώ δεν τον είδα να τρώει stun. Ρε, το EQ είναι instant, δεν είναι ένα δευτερόλεπτο EQ. Να φύγεις, φέρετε κιόλας. Δείτε πόσο ώρα κρατάει το stun. Δείτε εδώ 3 χρόνια κράτησε. Και Caitlyn μου δεν ξέρω, δεν τρώει combos με τίποτα. It's been clean. Remember that it started a little bit grim. Carzzy getting that early kill, we were Θα με concerned, τρελάνετε. but Supa able to back, get that BF sword, do so Τι much πατάω more κι εγώ. damage in that fight where Vitality stuck around a little bit too long, and it's really Mkoi punishing Vitality. It feels like it's been most of the story of this game. Mkoi's looking to punish Vitality again. They've got easy access Καλά, έχω spell. into this Herald. They want to go for the fight. They have the on ult ready. Έχουμε fight. Περιμένετε λίγο. Παίρνουν με καλό ult από το Μύρονα. Ο Fleshy δεν μπορεί να παίξει το fight, θα πάρουν το Herald. Δεν κυνηγάς εδώ έτσι, ο Λίντσας έχει κόμπο σε λίγο. Για να τον φορσάρεις να φύγει μακριά. I mean, one kill for Herald doesn't feel the worst for Vitality, but I mean, considering their towers are falling like dominoes, yeah, I think you'll take it. Like, Super's doing some serious work on this mid tower as well. He's going to get himself another 80 Εγώ πιστεύω δεν έφαγε stun. And you're going to need it against, I feel like, the sheer amount of wave clear that Koi have. Θέλω να δω αν υπάρχει το stun icon πάνω από το όνομά του. Βλέπετε, έκαναν pause. Έκαναν pause γιατί ο Ελγιόγια βλέπει το stream και έχω delay. Και λέει όντως δεν έφαγε stun. Πρέπει να το τσεκάρουμε.
speculate on the cause of the pause. You don't think it was because of Talila? It's just not in the game, guys. Initial investigation in progress. A pause has been reported to league officials. Officials are now gathering information. Yeah, Δεν το πιστεύω ότι πάλι θα έχουμε χρόνο break. Sometimes people want more information. Right now we don't have it for you, but I cannot believe ο άλλος κλαίει επειδή λέει όχι πάλι pause. Hard to say what it could have been. Caitlyn δεν παίζει. Νομίζω εννοείς Diablo. Just play the game. No. Let's play the I have a game. really fun comp op story. Yeah. I don't know if I'm allowed to tell someone to do it anyway. Δεν ξέρω τι μπορεί να βάγκαρε. Do you want to know what the number one reported issue is? Λοιπόν, παιδιά, θα σας πω κάποια fun facts. Βγήκαν μερικά post που λένε ποια είναι τα champions που παίζει ο περισσότερος κόσμος σε κάθε ύλο. Ο jungler που είναι νούμερο 1 σε κάθε division στο παιχνίδι είναι ο Viego. Okay. Σε κάθε division, από το Iron μέχρι το Challenger, ο most played jungler είναι ο Viego. Insane. Και στα support, λοιπόν, ποιο support πιστεύετε ότι παίζουν στο low elo? Εσείς, δηλαδή, έστω ότι σκέφτεστε τώρα low elo. Ποιο είναι το most played support? Στο high elo είναι η Navi. Η Navi είναι το most played support στο high elo και είναι λογικό γιατί ρε φίλε όλοι παίζουν Navi. Στο low elo είναι η Lux. Δηλαδή τώρα εγώ κράζω τα AD carries, αλλά για να ανέβεις πρέπει να παίζεις με Lux support όλη μέρα ρε. Παίζουν Lux support και terrorists. Είναι το πιο useless support τώρα low-key. Δεν τρώει άπειρο counter, δεν ξέρεις να παίζει το lane. Μετά πηγαίνεις 5%. Ανδρόμετα λίγο chill, φίλε. Μπου! Lux. Παίζουνε Lux. Που είναι mad γιατί, ξαναλέω, δεν είναι καν καλό support. Ένας δεν παίζει τρες. Τι έγινε, ρε, ωραία φίλε. Ποιο άλλο champion είδα που μου έκανε εντύπωση? Σεν, το θύμισε μου λίγο. AD Carry. Είναι MF στο full low elo. Caitlyn στα mid divisions. Δεν θυμάμαι ποιο είναι στο high elo. Σεν, ποιο είναι στο high elo το AD Carry? Η Κάισα. Ezreal, ναι. Ezreal. Είναι Ezreal στα high, Kate στα mid, MF στα low. I mean, I think definitely second item at least. Like right now, Caitlyn is way stronger. So you really need either Hurricane. Αλλά το look support με έκανε εντύπωση και το ότι ο Viego είναι το most played μου έκανε εντύπωση. Τώρα φαντάσου είσαι Silverάς και παίζεις Viego και σηκώνεις από κάτω τον αντίπαλο και λες μπρο τι κάνει αυτός, δεν ξέρω τα spell του. Ρε, αν είναι ο άλλος Silver Lux, δηλαδή αν δεις Lux support στο game σου και είσαι jungler, κέρδισες. Κέρδισες, δεν κάνω καν πλάκα. Απλά πάνε και κάνουν παρεμπότ, θα πάρεις free kill κάθε φορά. Το θέμα με τη Lux είναι ότι και root να σε κάνει, μπορείς να κάνεις τα ability σου, κάντε dive. Καλά, ο Τζότζο τον έχει πρίξει τον humanoid. Αλλά εδώ έλεγε Γιόγιο, είναι out of position, αλλά καλό flash για να περάσει τον τοίχο. Ναι, φοβήθηκε πως αν φάει charm, μετά θα φάει combo και είναι dead. Oh my god, η Caitlyn ήρθε από το downtown. Δεν ξεφεύγεις. Ξεφεύγεις. Παμ, και θα δώσει και το kill. Φλάσσαρ μήπως και εδώ νακ-νάκο. Η Caitlyn δεν είχε ult για 10 δεύτερα, αλλά η Caitlyn έχει ξεφύγει. Είναι 2.300 gold μπροστά με upgraded infinity. Δεν ξέρω, τώρα το damage της Caitlyn είναι άπειρο. Εγώ είπα ότι θα ζοριστεί μετά, αλλά είναι πάρα πολύ μπροστά για το μετά. Και δεν παίζουν το Jarvan Rumble ulti πάνω στην Caitlyn. Δεν μπορώ. Εδώ, αν είμαι η Vitality, λέω τώρα, προσπαθώ να ηρεμήσω το ρυθμό του παιχνιδιού, ώστε να φορσάρω γύρω από το Δράκο, γύρω από τον Baron, γύρω από τα objectives και να αμπιουζάρω την Gate. Αλλά αυτή η Caitlyn έχει παίξει top. Τώρα έχει κάνει τρομερό παιχνίδι. Ο Ornn πηγαίνει full tanky build, αλλά το γεγονός ότι έχει βαφάρει την Gate, η Gate έχει 1000 extra gold value πάνω της. Και τώρα θα βγάλει και rapid fire, τι πάει.
Το έχει σχεδόν έτοιμο. Τι βλέπουμε playoffs για το LEC. Όποια ομάδα κερδίσει παίζει με Navi, με Έλληνα coach. Όποια ομάδα χάσει παίζει με Fnatic, Έλληνες παίκτες. Εγώ πιστεύω ότι Fnatic είναι λίγο doomed με όποιον και να παίξουν. Η Navi από αυτά που βλέπω we buy κατευθείαν finals. Πώς κάνεις counter the gate, τη τιμωρείς επειδή δεν έχει dashes. Έχει το πιο αργό dash στον κόσμο. Παίρνεις knock και κάνεις darkness. Αλλά τώρα μπορούν να την πιλάρουν εντυπωσιακά αυτό το θέμα. Γιατί π.χ. εδώ η Caitlyn πάλι κινδυνεύει, αλλά έχει double sums τώρα. Με τα double sums μπορεί να κάνει τρελό fight. Δεν τη φοκουσάρει κανείς. Η Caitlyn βαράει free auto ενώ παίζει tempo. Έχει πάρει ήδη ένα kill. Είναι μισό HP ενώ δεν τη βαράνε και η Jinx έχει πάρει reset. Μπαίνει μέσα ο Jojo. Καλό το Juke από τον Κάρτζι. Crazy θα το χαρακτηρίζει κάπως. Ο Super 10 HP πετυχαίνει το 90 caliber net. Έχει πάρει το triple combo. Μπορεί να πάρει quadra. Αλλά δεν το παίρνει αυτό. Το παίρνει ο Mirwin. Και ο Super καθαρίζει το fight. Και δεν έκανε καν flash. Ρε φίλε, τώρα αφήνεις να δώσει πόνο. Αχ, πάλι σμέρφαρες. Παίζει απίστευτα. Παίζει... Παιδιά, δείτε το Super σε όλο το fight. Δείτε το Super. Εδώ ο Flash μπαίνει μέσα και ουλτάρει την Νίκο. Νόμιζε ότι είναι η Caitlyn. Έφαγε bait και νόμιζε ότι είναι η Caitlyn. Δεν ξέρω. Αλλά εδώ ο Super νιώθεις ότι πιάνεται γιατί μπαίνει μέσα ο Jojo. Δεν πετυχαίνει stun και ο Κάρς είναι στακαρισμένος. Αλλά εδώ σκοτώνει. Δείτε το ε. Boom! Και πετυχαίνει ε πίσω και μετά ο Super απλά κάνει deliver critical μετά το critical. Εδώ δεν ξέρω, πιστεύω ότι ο Flashy ήθελε να κάνει one shot κατευθείαν την Νίκο όπως τώρα για να μην πατήσει ulti ή έφαγε bait, νόμιζε ότι είναι η Kate. At the end of the day, though, it was Super that walks away with a quadra kill. His positioning meant that he did not fall. 7-0-4 on the Caitlyn. Ρε κράτησε flash, εγώ θα τρελαθώ, δεν γίνεται να κράτησες flash. Μαγκές, η Άρη την build πάει. Τρελό. Κάτσε να δούμε λίγο τον Baron. Θα φάνε πολύ κοντά μας, είναι δύσκολο. Παίζουν γύρω από το ulti Ornn που δεν υπάρχει. Αλλά ο Ornn μπλοκάρει το charm. Και τώρα ο Jarvan μένει τόσο low που εσύ μπορείς να γυρίσεις και να πάρεις kill στον Flashy που για να ζήσει φλασάρει. Ενώ ο Γιώργια κάθεται πάνω στον Baron. Κρατάνε το άγκρο. Η Νίκο έχει φτάσει πάλι στο fight. Έχει Rocket Belt και ulti. Είναι υπερβολικά low. Αλλά δεν βλέπεις τον Λίντσας. Ο Λίντσας μπαίνει μέσα επειδή δεν ξέρει. Όχι ρε Λίντσας. Κάτσε, τι λέω, πώς δεν ξέρει αφού είχε σημαία. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε με λίγο. Το ακούω αυτό που έκανε. Γιατί σου λέει, αν τελειώσει η σημαία, ξέρουν ότι δεν έχω flash. Οπότε απλά μόλις τελειώσει η σημαία θα το κάνουνε. Μπαίνω μέσα και αν τον μπερστάρουμε, τον μπερστάραμε. Δεν τον μπερστάρανε, μένονται πάρα πολύ πίσω. Ο Super είναι 5.000 μπροστά. Παίζει σαν ο GOAT της Caitlyn. Αυτή η Koi σε αυτό το game είναι τρομακτική. Ο Super παλεύει για τη δουλειά του. Πραγματικά παλεύει για τη δουλειά του εδώ. Κάνει τα πάντα. Θα γυρίσει. Έχει Bloodthirster στο back, σωστά. Είναι 4 items. Και extra crit. Έχει μπότες, 4 item και extra crit στο 24,5 με upgraded infinity που δίνει 33 damage. Extra 33 damage. Και ο Ornn μπορεί να πάει support items. Wow. Νομίζω ότι κέρδισε το player of the match. Που είναι pipe στο Nautilus. Ναι, επιχαίρουν πάρα πολύ αυτό το item. Δεν υπάρχει bundle pipes για τη Jinx. Και η Jinx δεν έχει καν 3 items. Το θέμα είναι ότι και η Ari έχει πάει actualizer. Που το actualizer όταν δεν έχει το active είναι useless. Γιατί είναι mana αντικείμενο. Και η Ari, δεύτερο item, δεν θέλει mana αντικείμενο. Θέλει damage. Το θέμα είναι επίσης με την Ari ότι δεν έχει τόσο spammable abilities. Δηλαδή, πόσα rotations έχει με το actualizer? Ένα, σωστά. Κάνεις actualizer, EWQ και μετά πατάς τρισούλτη. Δεν νομίζω ότι είναι καλό item στην αρχή. Όσο το σκέφτομαι, μαθηματικά μιλώντας, το Shadow Flame θα σου δώσει παραπάνω damage στο τέλος της ημέρας. Και καλύτερα stats.
Για το πως είναι ένα μικρό misplay από τον Humanoid. Κάρα βίντεο με Nautilus για jungle, για support. Θα ανέβει να φύρει αυτές τις μέρες. Εκτός αν ανέβει πρώτα ο Good Job Nicky με την ultimate του Warwick. Πρέπει να γίνει αυτό. Παιδιά, δείτε το build του Ornn. Έβγαλε Locket, μπλοκάρει το AOE damage, έβγαλε Night's Vow, δίνει έξτρα ζωή τώρα στην Caitlyn. Εδώ ο Lynch θα χάσει το μισό του HP, Pong. Παραλίγο να πεθάνει κιόλας. Έχουν Baron ακόμα, αλλά δεν το παίζουν. Πήγαν, τους έκλεψαν το Red, η Casio τους κλέβει και την υπόλοιπη ζούγκλα. Τι γίνεται? Περιμένει το wave να τσιζάρει. Αλλά η Kate σου λέει bro είμαι full, δεν έχω να αγοράσω κάτι. Με το crit που βλέπω. Εδώ παιδιά αν είσαι η Caitlyn, έχεις LDR μπροστά σου. Πήγα να πω, θες LDR ή θες το C47, 44 πώς λέγεται. Θα το άκουγα και το C44. Να πάρεις extra range στο kill και να τους δώσεις πόνο. Αλλά μάλλον LDR. Είναι όλοι upgraded. Βλέπω upgraded draw και την Beltane. Είναι όλοι upgraded. Οπότε έχουν συν 5.000 gold value. Και παίρνουν και soul. Άρα, easy vitality. Στον πάρει στο series. Και μετά απλά γίνεται ένα chrono break. Και όλα αλλάζουν μέσα σε μια στιγμή. Όχι, το Casio είναι upgrade, το είδα τώρα το έδωσε. Αν δεις πίσω από το 10, έχει ένα κόκκινο σηματάκι. Είναι το Ornn upgrade. Ρε, πιστεύω ότι αν ο Σούπα έπαιζε 10% χειρότερα. Αν δεν είχε φλασάρει εκείνο το κόμπο, θα είχαμε άλλο game. Επειδή φλάσαρε εκείνο το κόμπο, επειδή ξέφυγε, άλλαξε όλη η ροή του παιχνιδιού. Τώρα είναι level 16. Στην καλύτερη των περιπτώσεων, ο Κάρς είναι 2 level πίσω. Στην καλύτερη. Έχουν Baron σε ένα λεπτό. Το Soul για Casio on Panther είναι πολύ καλό. Και για Νίκο είναι ok, γιατί η Caitlyn δεν βγάζει τόσο value το Soul. Να το και το LDR, 5 items η Kate. Not only does he have a 6,000 gold lead, he has a Super. Shurelya's from Alvaro empowering him. He has a Lock of the Iron Solari, and now he has a Knight's Vow from Mirwin. He's tanky too now. Παιδιά, μένει να του βγάλουν ένα bundle pipes. Αν του βγάλουν και ένα bundle pipes τώρα, του έχουν δώσει ό,τι support item γίνεται. Χωρίς enchanter. Το πρώτο support item Nautilus ποιο είναι? Είναι το καινούργιο το πρώτο πλάσμα. Αυτό που όταν μένεις low σου δίνει λίγο HP και μετά σε χιλάρει σιγά σιγά. Και σε μεγαλώνει. Λοιπόν, εδώ πιστεύετε η Jinx, αυτό που είπε τώρα ο Caster, αν φάει ένα headshot, μένει με 300 HP. Θα την ξαπλώσει. Δηλαδή, θα την ξαπλώσει. Έχει 100% crit με upgraded infinity, ξαναλέω. Level 16. Is it Actualizer Void Staff? Sorry, forgive me if I'm wrong. Doesn't Actualizer scale off mana? It does, and he has a mana item. He's got a lost chapter in there, but I guess I would have to check if Actualizer amps the true damage. Then I would probably understand it. Α, το Actualizer μου φέρτε meme. Φέρτε πάρα πολύ meme. It looks silly to me, but I'm gonna accept that I don't know things. Τον ίδιο τον Κάρζι. Μπρο, Κάρζι σου φταίει, ο Κάρζι 3-1. Ο Nautilus κάνει ult την Νίκο. Ο Τζάρβαν κάνει ult τον αέρα. Ο Humanoid βγάζει Actualizer. Θα τρελαθούμε. Μας κάρουνε pause ενώ σκοτώνω το tank του στο bot lane, στο game 1 και μετά χάνουμε. Αν είναι δυνατόν. Game 1 was definitely a scrap. They παιδιά, fought τους their way παίρνετε παντού. back, but here in game 2, Vitality are rapidly running out of options. Θέλω μια χέντα ρε φίλε. Πάνω σε ένα squeezy. Τώρα αυτοί βαράνε τον Ornn. Μπαίνει μέσα ο Τζάρβαν. Αντίο Τζάρβαν.
Η Caitlyn τανκάρει. Δείτε εδώ. Η Caitlyn κάθεται πάνω στο φλογοβόλο. Είναι ο Αλκαίος και λέει δώσε μια φωτιά και κάνει όπα. Γιατί damage δεν το είπα για πέντακιλ. Είναι πέντακιλ. Είναι πέντακιλ, παιδιά, του το έδωσαν. Πήρε το πέντα. GG. Είσαι παιχταράς. Έπαιξε στο game της ζωής σου. Έπαιξε στο game της ζωής σου. Ήταν δίκαιο και έγινε πράξη. GG well played, αδερφέ μου. Ήσουν απλά απίστευτος. Πραγματικά 0 παράπονα. Το καλύτερο Caitlyn game που έχω δει με 0 mistakes. Είναι τόσο δύσκολο να κάνεις 0 mistakes, αλλά σήμερα ο Σούπα έκανε 0 mistakes, πήρε pentakill και τους έστρωσε. Μπράβο. Νιώθω το βλέπετε ρε φίλε, feeling himself. Πάμε να δώσουμε predictions. Mkoi wins. Βάλατε vitality points τώρα ρε φίλε, έτσι λίγο ύποπτα. Έχουμε και μπράβο στον Αλβάρο, όχι. Εδώ παιδιά, αν σας αρέσει το stream και βλέπετε από Twitch, μπορείτε να κάνετε follow στο Twitch. Αν βλέπετε από YouTube, μπορείτε να κάνετε sub στο YouTube. Έχουμε πολύ playoff, γιατί σήμερα τελείωσε, αύριο έχουμε και άλλα playoffs και μετά έχουμε Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή και Δευτέρα. 4 μέρες back to back, με την Κορέα να ξεκινάει Πέμπτη μέχρι Κυριακή. Άλλες 4 μέρες back to back, Κορέα παίζουν best of 5. Οπότε δεν έχετε κάνει follow ή sub στα κανάλια ή στα socials, μπορείτε πάντα να με τσεκάρετε και να βρείτε εδώ πέρα ό,τι έχουμε, παιδιά. Να ξέρετε, όντως βοηθάει. Σήμερα το YouTube είχε πάρα πολύ κόσμο, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί, φίλε μου, αλλά είχε πάρα πολύ κόσμο. Εγώ πήγα Emerald. Let's fucking go, Lamborghini, let's go. Get them. Thank you, folks. I'm standing here with the victorious top laner. Must be absolutely thrilled after that one. Αν πεις πως να πάω Master, να ακολουθείς τα βίντεο μου στο TikTok. Είναι συμβουλές ζωής και όχι απλά βίντεο για League of Legends. And now you're being relegated to tank duty. And we're starting to see these pushing bot lanes. And this is something we've seen like Team Liquid start to talk a little bit more about Για σήμερα, US as well. Do you think this is just like the style and the meta that needs to kind of be conformed to? Or do you think this is just a style that works for Mkoi specifically? I mean, I think it's kind of the meta in a way. Οκ, σήμερα είμαστε super done. Έλεξε 2-0 αυτή η σειρά. Όχι, δεν είχα κάνει update το τίτλο καν ρε φίλε στο 0-0. But I would say also for our team it's what works. I will just pick whatever helps my team win. I don't care. I don't have the. Μάφια το χάσανε ρε φίλε γιατί όλοι οι άλλοι ήταν πίσω. Είχαν ζοριστεί πάρα πολύ. Οπότε για αρχή YouTube ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα. Κλείνω από εσάς. Οπότε όσοι βλέπετε από εκεί, thank you. Θα τα πούμε πάλι αύριο γιατί μπορώ να ανοίγω για Lex στο YouTube. Οπότε bye bye YouTube. Twitch, πείτε bye στα ξαδέρφια σας. Τα μακρινά σας ξαδέρφια.